here on out are for elimination from the tournament. Today we have Για να χάσουν οι BLG ahead of us to decide θα είναι πάρα πολύ σκληρό. Οκ, αυτή η ομάδα δεν φτιάχτηκε για να χάσει εδώ. Αυτή η ομάδα φτιάχτηκε για να πάει πάλι μέχρι τελικό, να πάει μακριά. Άδειο στάδιο, γεμάτο θα είναι ρε, απλά όλοι είναι έξω τώρα θα μπουν. Τώρα εκεί είναι 5-6. Three-man cast! Θέλουμε Elk και εμένα, παιδιά, ο Elk είναι παιχταράς. Ο Elk είναι παιχταράς, θα καπάρει. Trust. Εδώ ξέρεις πως φαίνεται ότι το 60% του chat στο παγκόσμιο δεν έχει ιδέα τι γίνεται στο pro play. Πώς φίλε μου? Elk παιχταράς, ο Elk είναι παιχταράς, όχι μαλακίες, είναι insane. Ο Elk είναι απλά beast. Hello Σάκη, καλημέρα. Νάτος και ο Κώστας, να είμαστε όλοι, πάμε. Τραφτάκι πάρα πολύ soon. Τώρα αυτά που γράφουν κάποιοι, το ποιος είναι 400 σε καλά και εμείς το 800. Οκ. Κοίτα, οι περισσότεροι viewers, δε φίλε, βλέπουνε τελικούς, βλέπουνε MSI Worlds και δεν βλέπουνε κάτι άλλο. Το κάτι λέει και τόσο νίκη BLG. Θα ήταν περίεργο να μην το έδινε. Να δούμε παιδιά, σήμερα δεν θέλουμε 2-2-0, okay? Θέλουμε λίγο να στολάρουμε. Θέλουμε λίγο παραπάνω content. Hello Chain. Στο τελικό και το Israel ήταν πέρμα μπαν. Φύγαμε! Φύγαμε! Καλημέρα Chris Cal, πάμε να δούμε draft. Οκ, game 1 τα drafts είναι πολύ σταθερά ρε φίλε, δεν αλλάζουν. Δεν αλλάζουν. Παίζει ο Shadow ο παιχταράς μου. Οκ, ο Shadow δεν στραγκλάρει ποτέ. Link στο YouTube. Λοιπόν παιδιά, όσοι θέλουνε, εδώ πηγαίνετε μια βολτούλα από το YouTube, να κάνετε like, να μπει ο κόσμος. Nico first pick για τον On. Είναι το πιο σταθερό του support ρε φίλε. Ο On θα παίξει Nico ή θα παίξει Elise. Ο Bat είναι λίγο shit. Γενικά ο On δεν μ' αρέσει. Ο On έχει μερικά καλά picks. Κάτω πιν. Yeah, absolutely. We've also seen things like Nico, Corki. You know, the question to me is, will VKS try to go for a dominant bot lane of their own? Άφησαν τον Azir. Οκ, ο Azir είναι open, ο Knight δεν ξέρω αν θέλει να παίξει Rise πάνω σε Azir, να παίξει τα Λίγια. Γιατί εδώ μπορούν να βγάλουν τα Λίγια μαζί με επιθετικό jungler. Θα μου άρεσε ακόμα να πάρουν ρε φίλε, κοίτα, ο Shadow έπαιζε τρομερή σε Τζουάνι. Σε Τζουάνι Γιόν, ελπίζω ο Τσόβι με το χθεσινό παιχνίδι να άνοιξε τις πόρτες για τον Γιόνε στο draft. Καλημέρα και τα παιδιά, hello, Μπαντήθη πάλι, Vader, Κυριακίδη, hello. Θα καθίσει μισή ώρα το πρώτο game. Λογικά, παιδιά, το μισή ώρα πρέπει να είναι σταθερό. Zig Strandle και οι άλλοι παίρνουν κάρμα για να ματσάρουν στο bot. Παιδιά, ναι, πρέπει να είναι Ziggs mid. Ziggs Nico bot lane θα ήταν τρελό. Hello crew. Η ερώτηση είναι αν θες να πάρεις jungler. Γιατί low-key ο Jarvan δεν είναι κακός εδώ. Και αυτό είναι ok, αλλά low-key ο Jarvan δεν ήταν κακός εδώ. Είσαι versus Trundle, είσαι versus Nico Ziggs. Ήδη το Magic Resist βγάζει πάρα πολύ value. Η Κιγιάννα είναι λίγο καλύτερο matchup πάνω στον Trundle. Οκ, αλλά σίγουρα και πιο squeezy αργότερα στο παιχνίδι, πιο εύκολο να την κάνεις counter.
could draft and engage AD carry, but those like we haven't seen Ashe at all in the meta, so Πρώτον μας μένει να παίξει από τους mods. Και καλά. And we know that Trundle can be very effective at neutralizing a lot of other fighter type of junglers, like Xin Zhao is immediately one that comes to mind that Trundle is adept against, but Qiyana can actually dance circles around him, going invisible, bursting him very quickly. It's hard for Trundle Ανάβουν την to Caitlyn. maximize his Καλό ban, θέλουν να κόψουν το range. So at least in the jungle matchup, I'm Μακάρι νίκη T1 σήμερα. Όλοι νομίζω αυτό περιμένουν. Hello, Στέλιο, καλημέρα. Ωραία, τι άλλο AD carry θέλεις να κόψεις για να τους αφαιρέσεις το range που μπορεί να είναι ενοχλητικό με την Νικό. Low key θα μπορούσε να πάει και Kai'Sa, αλλά αν πάει Kai'Sa και εσύ έχεις ακόμα pick στο AD carry μπορείς να κάνεις καλό laning phase. Και το Silver Core και ακούω, το Silver Core και το ακούω πολύ παραπάνω. Το Real με Karma έχουν χάσει τα δύο καλύτερα pairings, έχουν χάσει Caitlyn και Ezreal. Οκ, που είναι τα καλύτερα ζευγάρια της Karma, γιατί η Karma θέλει να παίξει μπροστά και να παουκάρει full στο lane. Yorick. Παίζει να πάνε κασάντες στο 4. Δεν με χάλαγε. Το Kate μπορούσαν να το πάρουν οι ίδιοι. Οκ, να μην μπανάρουν Caitlyn, να μπανάρουν δύο top laners για παράδειγμα, να πάρουν Caitlyn. Θα μου πεις θέλεις το counter pick στο top, αλλά αν πάρεις τώρα τον Cassante, πάρεις την Αμπέσα. Οκ, γιατί πήρε Αμπέσα, οκ. Γιατί είδε Renekton τον Poppy. Είδε Renekton τον Poppy στο ban, οπότε λέει, hey, είναι ψηλό, ξέρεις, έχουν βγάλει δύο counters αυτοί, μπορεί να το θέλουν, να το πάρω εγώ. Και τώρα είναι η κατηγορία με την Kai'Sa που είπαμε, ότι αν πάρουν Kai'Sa μαζί με Νίκο και έχεις το AD carry pick, μπορείς να πάρεις κάτι να πιέσεις την Kai'Sa στο lane. Τι παίρνεις ρε φίλε, Sivir. It's easy to discredit the situation they're in because of their performance throughout the year, but this was a super famous pick for Bin. Σε παρακαλώ, πάρε Smolder, τον έχω highest win ratio, πάρε Smolder και κερδίστε. Αν και το πιο πιθανό είναι να χάσουνε. So now, picking it into Boal on the top side of the map, things are already looking very scary. Γιατί κανείς δεν παίρνει Smolder? Για το Smolder εδώ δεν είναι κακό, γιατί το engage τους είναι ψηλό shit. Οκ, το engage τους είναι flash Jax ή Nico να κάνει flash, αλλά και οι δύο θέλουν flash και αν έχεις cleanse θα κάνεις escape, εύκολα. Το βάρος είναι πολύ mobile. Κοίτα, η λογική λέει ότι θα πάει lethality βάρους. Οκ, και θα προσπαθήσει με το lethality βάρους να παουκάρει την Kai'Sa out of lane. Αλλά το βάρος σε αυτό το draft δεν ξέρω πώς παίζει. Οκ, πρέπει να παίξει laning phase. Γιατί εδώ αν φάσει ένα pillar, οτιδήποτε και να φάσει dead. Η ομάδα σου δεν έχει peel. Πρέπει να καταλάβετε ότι εδώ οι VKS έχουν draftάρει για all-in. Έχουν draftάρει ότι θα μπαίνει μέσα ο Azir και η Γιάννα και η Αμπέσα και θα μπαίνουν full μέσα. Ο βάρος δεν έχει peel σε αυτό το draft. Μπορεί να πάει δύσκολα. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα prediction ποιος κερδίζει και από το επόμενο draft βλέπουμε. Ποιος κερδάει Game 1, BLG, VKS, φύγαμε. Ναι, το engage είναι Flash, Nico, Flash, Jax. Αυτό είναι το engage τους, τους BLG. Δεν διαφωνώ, αλλά πρέπει να προσέχουνε. Το Jax για τον Bean μου αρέσει, παιδιά, μιλάμε για Bean Jax. Δεν μπορούσε να πάρει. Sivir εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ και το Smolder θα μου άρεσε. Και ο Corki θα μου άρεσε. Λίγο παραπάνω. Ούστερ κόσμιε. Λοιπόν, βάλτε predictions όσο μπαίνουμε μέσα στο game. And if Kai'Sa goes hybrid, you can go in towards AP and you just trundle, pillar and poke, right? Like you don't really have to, I think, fully commit. Okay, φύγαμε μέσα στο game. Ο Varus πηγαίνει lethality. Outscale in the side lane, so we'll have to see what VKS can do, but
VKS θα βάλετε σπίτια, μη λες ψέματα στον κόσμο. Το Jax Ambessa, λένε Ambessa φεύγει γενικά. Ναι, επειδή τι γίνεται, στα μικρά trades η Ambessa κερδίζει πάντα. Γιατί η Ambessa έχει μεγάλα cooldowns, αλλά πολύ καλό trading pattern. Ο Jax θέλει πολύ παραπάνω levels για να μπει online. Γιατί ο Jax μόλις πάρει levels και βγάλει items, τα rotations του είναι πολύ πιο μικρά από την Ambessa. Κάθε ένα ματσάρει το E στο stun, αλλά το Q και το W έχουν μικρότερα cooldowns. Και εκεί μπορεί να τη δει γιατί η Ambessa κάνει το trade, αλλά μετά αναγκάζεται να παίξει σε 2 trades του Jax και εκεί χάνει. Αλλά στην αρχή, λογικά, αν δεν φάει το stun, κερδίζει. Come on, buddy. I got more numbers for you. Okay. I got even some more. Flowers. Listen, I got some fun statistics for you as well because we talked Θα about κάνουνε swap έτσι. violence is what we need to be seeing from VKS. And so I asked the Θα stats to κάνουνε give me some swap. numbers Θέλουν from να their φύγει από series το against laning PSG. face η Κάισα σίγουρα. Average combined kills per minute from the series was 1.12. So they're getting a kill and a bit every minute. Καλά, εδώ καταλαβαίνετε ότι αν You then look at δεν the τιμωρήσουν average καλά οι combined kills at 14. VKS, There θα was έχουν 10 πρόβλημα από τώρα. flowers at 14. And that was the average Γιατί και οι on ντράφταρες throughout για the να series. αμπιουζάρεις bot. This is a team that loves to fight, they loves to get aggressive, and we'll see if that's Αμπάτζι the δεν approach γίνεται, they ναι, αλλά take, παίρνει given λίγη the ώρα να το κάνουν στο composition they competitive. draft for themselves. Well, and we have to see how Bin's going to survive actually in this 2v2 because they have decided to send Elk up towards the top side, feeling that, you know, against this range it could be difficult. Πάντως βλέπετε ρε φίλε, και στο 1v1 είναι Κάισα vs Ambessa. Η Κάισα πιέζει full, τα μιλείς level 1, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Miserable. We'll see how much of this farm he can even get under his tower, but right now, it's looking like he's playing for XP. Όπα, πήραν και το heal. Έτυχε το βέλος. Αν δεν πέτυχε το βέλος, ήταν κακό trade. Ανταλλάξανε heals. Για η Billy έχει παίξει με... Δεν έχει παίξει με καμία ασιάτικη ομάδα, είναι τρελό. Η κλήρωση της Billy είναι τόσο καλή για την Billy. Αλλιώς ήταν εκτός ήδη. Η Ambessa και η ώρα τα spells για να CSR, αλλά στην κατάσταση που είσαι, ρε φίλε, και αν δεν έχεις mana, τι σε ενδιαφέρει. Σπάμα τα λεβέντι μου. Right? You know, the expectation is that you would 3-0 that schedule, right? Yeah. And here they are, you know, playing for their lives in the 1 and 2 match, so definitely have not lived up to expectation. Πήρε level 4 ο Shadow και το πήρε σχετικά γρήγορα. Η Κιγιάννη έχει το έργο clear. Looking to see if he can find an angle onto Miru. Hello, Chris Cass. Καλό drift. Ο Μιρέο ήταν ο καλύτερος παίκτης τελευταία φορά. Να το πούμε και αυτό. Οκ. Ήτανε τρομερός, έπαιξε μια ταλίγια εκτός αυτού του κόσμου. Ωραία, επειδή ο Trundle πήγε mid για να έχει ένα μικρό πλεονέκτημα. Θα βάλει το ward και θα κάνει recall, θα ανέβει πάνω. Εδώ απλά ρε φίλε, αν είσαι η Ambessa και δεν φας dive, είσαι ok. Αλλά ταυτόχρονα μου αρέσει ότι η Karma μένει bot. Γιατί έχουμε δει πόσες φορές. Πόσες φορές να φεύγει νωρίς το support και να φέρει το top lane να φάει dive. Βγαίνει αυτό το dive. Κάτσε, βγαίνει αυτό το dive. What the fuck, τι κάνει η BLG. Πώς βγαίνει αυτό το dive. Πώς ακριβώς δουλεύει αυτό το dive. Σε ποιο κόσμο. Μπρο, μπαίνει μέσα. Δείτε εδώ. Τρώει τα tower shots. 1. Εδώ πρέπει να φλασάρεις, λεβέντι μου. 2. Πάρ' το σπίτι. Και μετά ο Elk παίρνει aggro και φλασάρει και αυτός αργά. Το tower, by the way, smurfare, ok. Το tower smurfare. Το tower έπαιξε insane. Και τώρα η Ambessa ξεκινάει με 2-0. Οκ, η Ambessa ξεκινάει με 2-0. Και τώρα καταλαβαίνεις ότι δυσκόλεψαν πολύ το game του από πουθενά. Ωραίο tempo stop πάνω στο Knight. Ο Aziri μπορεί να πουσάρει το wave. Για ναι, το XP που πήρε, δεν καταλαβαίνετε, 2 solo kills XP. Πήραν μπισκότο και potion. Fake και βαβέ της μέρας ο πύργος. Το σημερινό βίντεο θα είναι κόμμα με το χθεσινό, γιατί χθες δεν έκανα βίντεο. Μα ήταν κακό dive. Πώς πας με Trundle Kai'Sa να τα invite Ambessa. Δηλαδή πώς ακριβώς βγαίνει αυτό, σε ποιο κόσμο πιστεύεις ότι έχεις damage για να βγάλεις αυτό το dive.
Boal even has that blue buff, so a little bit more energy regen. Δεν γίνεται. Yeah, I want to see what kind of an advantage he can build here against Bin. And you said it, Vedius, the EXP, not just Βαγγέλη είναι στον τίτλο. the extra experience Αν το you get from the τσεκάρεις. two champion kills has Boal feeling very comfortable. Bin is only 2/3 of the way. Ο Μορτέους δεν έχει κάνει retire, δεν νομίζω. About the same distance from level 7. Ο Μορτέους πιτσιρικάς δεν είναι. Because of that botched dive. And we'll see if Shadow can try to get something back now. Ο Shadow έρχεται να κάνει κι άλλο donate. Θα κάνει ulti και θα τρέξει. Το αστόχισε. Καλά, πάλι ξεφεύγει. Επειδή οι άλλοι πήραν αμυντικά βήματα για να τον τζάρουν το ulti, πάλι θα ξεφύγει. Αλλά εδώ σετάρουν play πάνω στον Elk. Ο Elk δεν έχει flash και το ξέρουνε. Ο Elk δεν έχει flash και το ξέρουνε. Καλό. Actually, καλό dive. Οκ. Ζώναραν τον Elk και τώρα μπορούν να κάνουν redive. Τα chains! Α, πήρε ένα kill, αλλά το πήρε Νίκο. Τι γίνεται σε αυτό το game, ρε. Τι γίνεται σε αυτό το game, ρε. Δεν μπορώ, ρε. Τους σκότωσαν τα minions, ρε. Πήρε double kill Νίκο. Η Κάισα δεν πήρε καν assist. Οκ, η Κάισα δεν πήρε ούτε assist. Πήρε double kill Νίκο. Τα chains φάνηκαν καλά, αλλά μετά πέθανε ο Τρίμπι. Το άγκρο χάθηκε. Λογικά ο Μορτέους έκανε chains χωρίς να έχει βέλος. Οκ, μπορούσε να περιμένει το βέλος και να κάνει chains, γιατί χρόνο είχανε, δεν βιαζόντουσαν. Both kills went over to On. Ideally, they would have loved a little bit more funneling into Elk, but at the very least, they dissuade the dive, they close the goal gap. Τρίμπα, όχι! Ξέφυγε. Οκ, ξέφυγε, worth it. Πήρε το ultimate του Ziggs, παιδιά, το game είναι entertaining όμως, το game είναι fun. Μάγκες, αν χάσεις, είσαι εκτός. Να, δείτε εδώ, το start του dive είναι καλό. Το chain κρατάει ο Trimby aggro, φλασάρει, δεν κάνει cancel την φάπα του tower. Και εδώ ο Μορτέους, δείτε εδώ, ο Trimby παίρνει aggro, πεθαίνει γιατί το tower δεν έχει κάνει reset το damage του. Οκ, και μετά και ο Μορτέους τρώει άπειρο damage. Γιατί? Για κάποιο λόγο. Δεν περίμεναν να κάνει reset το tower και να βγάλει βέλος ο βάρος. Αυτό ήταν clean για την VKS. Ήταν clean dive. Αλλά στο τέλος, oops, I did it again. Τώρα γιατί κάνει reset το damage, γιατί δεν πέρασε η ώρα. Πρέπει να περάσει λίγη ώρα. Hallo? Wie geht's? Ja, spielen, my friend. Ο Μποάλ τώρα πώς χάνει το top lane, μην με ρωτήσετε. Οκ, ο αδερφός μου έχει πάρει double kill level 2 και ο Bin τον κάνει gap. Rookie numbers. Gotta pump those up. I'm hoping that we get them pumped up right now. I want to see VKS keeping the pressure up because BLG, they are stumbling. That's what we're seeing, and it's kind of the story of BLG at this tournament. Coming in as the first seed, the level that we were expecting from them is not the level that we're seeing on stage, and I feel like that the pressure might be getting to them, but there's still a lot of the game left to play. I mean, you gotta remember, 100 Thieves beat BLG. Ωραία player out, κάνει nerf το tower. Όχι, μια χαρά είναι το tower. Να μάθουν οι άλλοι να κάνουν dive, what the fuck. Δηλαδή το top dive ήταν χάλια και στο bot το φέλαραν οι VKS. Το tower κάνει τη δουλειά του, ρε φίλε. Το tower και αυτό το προσέλαβα. Throughout this year, grubs are almost always within the first 30 seconds they spawn. You see at least one of the teams sending their jungler over to at least secure one grub. But because of the chaotic state of this game, it's 9.5 minutes in. Master και Knight φαρμάρουνε και δύο είναι even. Ο Ziggs είναι καλή απάντηση πάνω στον Azir από πάντα. Τον ματσάρι στο range και τον W για το stop. Άρε τρίμπαρε. Άρε τρίμπαρε, σε βάλετε στη γωνία και σε βομβάρδισαν. Και τώρα ο Zigzagos μπορεί να πάρει το kill. Και ο Ziggs δεν είναι που μπορείς να κάνεις disrespect. Έχει, όπως είπαμε, καλό scale, πάρα πολύ damage αργότερα μέσα στο game. Θέλω να το σεβαστείς. Shadow θα πάρει το δράκο. Είναι even στο XP με την Kiana. Είναι λίγο πίσω στα CS. Λογικό θα πω εγώ. Πολύ καλύτερο clear η Kiana, πολύ πιο active champion. Αλλά στο top είναι όντως η ιστορία που θέλω να δω παραπάνω το πώς πηγαίνει. Τα steel caps στο Jax φαίνεται να έχουν βγάλει value. Και είναι και πολύ καλό αντικείμενο γιατί τα steel caps μειώνουν και τον hit damage από τον Azir. Μπορεί να δίνουν armor, αλλά χαμηλώνουν το auto attack damage.
Δεν τρώει τρελό out scale από Azir. Ο Ziggs, όχι. Ο Azir σε κάνει out scale γιατί έχει άπειρο range. Το θέμα είναι ότι αν ο Azir περπατήσει και αυτό στο range του Ziggs και ο Ziggs πετύχει ένα Q, ο Azir χάνει 600-700 HP. Ziggs late game με 4 items είναι terrorist. Δεν μπορείς να κάνεις siege γιατί με 2 spells καθαρίζει το wave. Σου πετάει μια ulti, ούψ, σου έκανα 1200 damage, 1000 συγγνώμη. Ποιους είμαστε, όποιους θέλετε. Τσάτ ποιους είστε εσείς. Dasama's hanging around the area, looking maybe for an opportunity if Bin continues trying to shove this forward, but he's not going to find that opportunity, so instead just goes back to farming up. Because both of those neutral objectives were delayed for so long, both of their timers are still pretty much synced up for the next Drake and the next Herald spawning, but they're still both 3.5 minutes away. Φίλε, αν είσαι με το outsider, είσαι με το... Είσαι με τους VKS, θες να δεις να κερδίζουμε. Well, finish off some of these main key items. We can see it coming through from junglers on both sides. The mid lane is having now finished their first item. Αλλά έχουμε ξεκινήσει αργά, οκ. Είδαμε τα dives, αλλά δεν βλέπουμε έξτρα κινήσεις, leads. Πάρα πολλά lanes είναι even. Υπάρχει ένα pillar πήγα να πω εκεί, αλλά δεν φαίνεται. Ο Bin δεν έχει κερδίσει τίποτα ακόμα. Πώς θα κερδίσει όταν υπάρχουν top laners, ρε φίλε, σαν τον Kin και τον Zeus on. Άρε τρίμπα ρε, τρίτη φορά που πιάνεσαι. Οκ, είναι η τρίτη φορά που πιάνεται ο Τρίμπι. Back to back. Τα κάνει αυτά. Τον έχουν αμπιουζάρει πάρα πολύ. 3 από τα 4 deaths είναι πάνω του. Οκ, θέλει να κάνει step up, αλλά κάθε φορά που κάνει step up τρώει pillar. Ένα ακόμα σε C dead. To follow up with the ultimate of his own results in another kill onto Trimby. 0-3 the scoreline now for the VKS support. Yeah, and it's insult to injury. Ωραία, ο Μποάλ μόλις έβγαλε το item, πιέζει λίγο παραπάνω, Champions without a dash when you're playing with, you know, Trundle and Jax and Nico and all these champs. Trundle just throws down the pillar, you're slowed. It's so easy to hit the root to follow that up and to be able to find these engages. So Trimby going to be really having to be careful in these next couple minutes. 500 international kill. Μπράβο, Ελκ. Μπράβο, Ελκ, παιχταρά μου. Για τα σωματικά του, 4 έχει η ομάδα, ρε. Αλίτσας, κεντρός. Έλα, αν δούμε το βάρος Κάισα και σκεφτούμε ότι ο βάρος σου είναι even. Είναι even. Δεν σε χαροποιεί πάρα πολύ αυτό, γιατί στα δύο items, όταν η Κάισα πετυχαίνει W και φτάνει στο backline, ο lethality βάρους δεν μπορεί να παίξει versus Κάισα. Θα μπαίνει πάνω σου. Πολύ λογικό να σου τον τζάρει και τα chains, γιατί έχει movement speed και flash. Και το damage που βγάζει per sec, αν δεν πετύχεις chain, είναι πολύ παραπάνω από το δικό σου. Άρα ναι, το lethality βάρους, καταλαβαίνω ότι μαζί με Azir δίνει πάρα πολύ range. Αλλά δεν είσαι, ρε φίλε, η ομάδα που με γεμίζει εμπιστοσύνη ότι μπορεί να παίξει στο range, ότι μπορεί να σπεϊσάρει. Το top γιατί δεν παίζει. Ποιο top δεν παίζει? Και οι δύο το planers στο νησί τους μπαίνουν πάνω στον ball. Εδώ έχει μπει πάλι το pillar. Την έχουν κάνει slow, αλλά ο Dissam σερβαίνει πάνω. Αν φλασάρει μπορεί να πάρει kill, ο Bin πέθανε. Και τώρα ο Shadow τρέχει μακριά. Πρέπει να χρησιμοποιήσει το flash για να φύγει από το true display of skill της Κιγιάνα. Αλλά δες εδώ που πάλι το γυρνάνε. Και παιδιά, η Αμπέσα δεν ένιωσε τίποτα. Του Skytar έβγαλε τίμιο damage και ο Bin εκεί αναρωτιόταν για ποιο λόγο. Ενώ ο Trundle έχει κάνει ulti στην Αμπέσα, αυτός ψοφάει γρήγορα. Which is going to make this next potential dragon much more of a possibility for them now. I feel like the story of this game, Hello, Scoop. BLG needs to be to play through their bot side. Δεν ξέρω, με τον Bin σίγουρα, ρε φίλε, με στεναχωρεί και εμένα. Αλλά ξέρουμε ότι είναι μεγάλος παίκτης. Το ξέρουμε αυτό. Το θέμα είναι να μας το δείξει.
Έχουν πάρει objectives βέβαια. Αν δούμε λίγο τα objectives, είναι 3 voids είναι στην VKS. Τώρα μιλάμε για Δράκο και Herald, που το Herald είναι πολύ σημαντικό γιατί μπορεί να ανοίξει τον πρώτο πύργο του παιχνιδιού μαζί με Ziggs. Αν το Herald κρασάρει, πετά στο W κάτω, boom. Stream έπαιζε αλλού, έπαιζε στη Rogue, στην Ευρώπη. Το play. Παίρνουν πάλι στον Bowl. Αλλά εντάξει, τώρα δεν ξεφεύγεις από ό,τι φαίνεται. Αν τη μία φορά αποτύχεις, φέρε και τους 5 πάνω. Οκ, φέρε όλη την ομάδα πάνω. Wait, δεν έφαγε καθόλου damage. Είχε πάρει aggro το tower με το Herald. Οπότε ο On μπόρεσε να κάνει flash, να φύγει μακριά. Θα μαζέψουν το tower, θα μαζέψουν το kill που είναι σημαντικό kill. Γιατί είναι το Fed member της VKS. Και τώρα πάλι κάνουν transition στα lanes. Θα κατεβούν μπορεί για να πουσάρουν και εκεί γιατί θέλουν να ανοίξουν λίγο το map. And that is kind of what we're talking about when we're talking about some of these deficiencies as far as macro play. You can try to trade, you can try to get things elsewhere. It doesn't always have to be trying to look for that fight. Ο Σάντο είναι καλύτερος από τον Way. Ο Σάντο είναι πολύ καλός. Εμένα ο Σάντο μου αρέσει. Ευρωπαίος jungler, by the way. Okay, δικό μας παιδί. Και μαζί με την G2, ο Σάντο, ρε φίλε, είναι τα repetitive. Does go the way of VKS, even if it is on a slower timer than you would hope for. And interestingly enough, we now have Feet of First Turret going over to BLG, Feet of Warfare going over to VKS, 2-2. Θέλουμε το επόμενο objective για το ποιος θα πάρει τις μπότες. Ποια είναι το μοιραίο. Αλλά τον Dust είναι καλά. Εδώ το Pillar φάνηκε σωστό, ρε φίλε, δεν από ψέματα. Το Pillar φάνηκε πάρα πολύ σωστό. Δεν ξέρω γιατί τον έκοψε. Αλλά δείτε τι ωραία παίζουν οι BLG. Okay, αυτό εδώ πέρα, το μάκρο των BLG, υπερβολικά σωστό. Γιατί βλέπουν ο Δράκος να πέφτει. Ξέρουν ότι η αντίπαλη ομάδα τότε παίζει στο Δράκο, ότι έχουν στείλει τουλάχιστον τον Jungler στο Δράκο. Είχαν ρίξει το Herald, είχαν πάρει damage. Κάνουν overload το top με 3 άτομα και ένα από αυτά είναι Ziggs. Ρίχνουν το tier 2, παίρνουν 700 γκολντάκια for free. Και μετά κάνουν reset χωρίς να χάσουν τίποτα. Γιατί οι υπόλοιποι παίκτες της VKS πρέπει να απαντήσουν στο load που έχει γίνει στο top. Άρα ανεβαίνουν πάνω, δεν πρεσάρουν bot για να πάρουν tower kill. Και έτσι η BLG μπορεί να βγει 2.000 μπροστά. Εύκολα. Ο Lichbane προκάρεται από το W του Azir. Ναι, παλιά το έπαιζαν αυτό το build. 700 gold σπίτσε 3 άτομα. Δεν σε πειράζει. 700 gold είναι 700 gold. Ο Knight τώρα είναι μπροστά 800. Ο ίδιος. Ο Trundle... ο Trundle πηγαίνει με αυτό το build. Tenacity botες, Οκ. Και μετά θα πάει... πάει Tenacity botες με slow reduction item σε ένα game όπου το slow είναι αρκετό από την ομάδα των VKS. Μ' αρέσει. Μεγάλε on! Πράκτορα! Όλα τα support είναι περίεργοι. Change my mind. Θες να χαμηλώσεις λίγο? Μια μου λέτε ανέβασε, με μου λέτε χαμηλώσει, θα το πάω εδώ. Σαν τον Τζότζο που το λέμε Καναδό, αλλά είναι 50% ωραία της. Θα πεθάνει ρε φίλε, εντάξει, ο άλλος έχει και red buff. Οκ, ο άλλος έχει και red buff, δεν μπορείς να ξεφύγεις. Θα πάρουν το kill. Ο Bin μόλις 300 πίσω. Σίγουρα η Κάισα θέλει το kill, γιατί εδώ η Κάισα είναι κοντά στο να βγάλει το Rage Blade. Θέλει λίγο ακόμα gold, δεν έχει το attack speed. Αν πουλούσε και το Kal, είχε το kill, μπορεί να έφτανε. Ο Morteus έχει 2 items, ο Azir έχει 1 και πηγαίνει για Rylai's. Έφερε αυτό το κάθε game Rylai's. Δεν ξέρω, θα μπορούσαν να το αλλάξουν όντως. And that Varus with no flash, you get in on top of him, you land any CC, the Ziggs ult's gonna land on your head, you are just going to be toast. You're so reliant on that flash to stay safe. Όσο κύριε Μανίκο πατάει ρο και πάει μακριά. Παιδιά, μπορείς να κάνεις rocket bell πάνω στο ρο, μπορείς να κάνεις flash πάνω στο ρο. Εδώ πέρα ο On όταν κάνει ρο πηγαίνει στον άλλο κόσμο. Οκ, πηγαίνει Volt κατευθείαν.
Πρώτη φορά που τον βλέπουμε να τιμωρείται. Οκ, κάθε fight μπορούσε να φύγει μακριά με το ε χωρίς να χάσει Summer, τώρα τιμωρείται. Και τώρα ο Varus δεν έχει flash, ο Azir δεν έχει flash, η Ambessa δεν έχει flash. Παίζεις fight και οι αντίπαλοι λείπουν 3 flash. Well, και εσύ έχεις Kai'Sa και Jax που δεν έχουν flash, αλλά εσύ είσαι αυτός που θέλει να κάνει το pick. Είπαμε ότι για σένα είναι σημαντικό να κλείσεις τον gap και να μπεις στο backline. Άρα, όταν δεν έχουμε και οι δύο flash, είναι λίγο πιο εύκολο για σένα να το κάνεις αυτό. Tempo. Tempo. Ωραία, εδώ η Νίκο πρέπει να κάνει ulti αν οι άλλοι πάνε έστω και λίγο κοντά. Οκ, να πατήσει ρόλο να κόψει την πίεση. Αυτό. Βλέπετε, πήρε το flash κατευθείαν. Τώρα το πώς θα το παίξουν από εδώ και πέρα είναι στο χέρι τους. Βρει μέσα η Ambessa, κάνει πολύ κοντά damage πάνω σε 2 Shadow και Bean έχουν πιαστεί και μετά ο Bean καριτάζει μακριά. Βρει μέσα ο Μοιραίο, δεν πετυχαίνει τίποτα. Ω, Μοιραίο, αυτό ήταν κακό! Δεν έχεις flash, το είπαμε πριν, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Πήγε ρε φίλε και το μεγάλο wall και δεν πέτυχε τίποτα, οκ, δεν πέτυχε κανέναν. Καλημέρα Κωνσταντινέ. Πήγε μπροστά, το πήγε. Whoop. Ενώ η Ambessa έκανε καλό engage. Η Ambessa έκανε πολύ κοντά damage όπως είπαμε. Ο Azir, αν είχε flash εδώ ο Azir, μιλούσαμε για διαφορετικό fight. Οκ, πραγματικά. Αλλά το έκαψε πριν λίγο. Ο Atakan είναι free. Ο On το εκμεταλλεύτηκε και ήταν καλό το ulti του και μετά πήρε το flash του Dissamis που δεν μπορούσε να κάνει flash μέσα στο pit. Και τώρα μιλάμε για... Wait, η BLG πριν να τα κάνει. Οι VKS έχουν παραπάνω τριαντάφυλλα. Big! Okay, big! Αλλά εντάξει, τα άλλα είναι empowered. Το θέμα είναι πως δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά στο gold. Στο gold value που δίνουν τα τριαντάφυλλα. Σκεφτείτε να ήταν η BLG τώρα όμως 36. Και οι άλλοι 0. Βαρύ, αλλά ναι. 5k gold lead με 2 δράκους. Καλό είναι το 2 δράκους. Οκ, γιατί στο τέλος δεν θα σε πιέσουν για sol πάρα πολύ νωρίς. Έχεις ακόμα μπόλι και ώρα να βγάλει ο Azir σου item, να πάει ο Varus στα 3 items. Αλλά βασίζεσαι... Εντάξει, και on. Βλέπετε, εδώ πέρα οι Κινέζοι δείχνουν φιλικές διαθέσεις. Ulti για ulti. Ulti για ulti. Θα τα στοχίσουμε και οι δύο. Σαββάνω, η BLG είναι καλή ρε. Η BLG εγώ πιστεύω θα κάνουν τρομερό ramp up πάλι. Δεν γίνεται αυτή η ομάδα να μην βγει top 4 παγκόσμιο. Δηλαδή θα μου φαίνονταν πάρα πολύ περίεργο. Τον πιάνουνε. Dissamis dead. Καλή εδώ πέρα. Η επιλογή να πάνε πάνω στον Elk. Αλλά ο Elk εφόσον έχει τον barrier και είχε και ultimate δεν φαίνεται να ήταν κοντά στο να πεθάνει. Το follow-up δεν υπήρχε παρότι ο Μορτέος είχε ρίξει όλα τα cooldowns. Το redemption πέφτει κάτω τον χιλάρι. Φεύγουνε μακριά. Αφού δεν πέθανε ο Elk, όλα καλά γιατί είχε και shutdown, είχε 650 gold shutdown. Είναι η στιγμή στο παιχνίδι όπου αν είσαι η VKS, το να ανταλλάζεις ένας για έναν σε συμφέρει. Σε συμφέρει κάθε φορά. Γιατί όποτε εσύ παίρνεις ένα kill θα είναι shutdown κατά... Πόσο, 3 στα 5, μια χαρά. Αλλά εσύ δίνεις λιγότερα gold. Πολλοί από τους παίκτες δίνουν και λιγότερο από 300, άρα θες να φορσάρεις το 1 for 1. Αλλά αν φορσάρεις να έχει ένας για κανέναν και παίρνει BLG τα kills, η διαφορά δεν θα πέσει. Ο Knight. Δείτε το build του Knight, ρε. Δείτε αυτό το build στο Ziggs. Είναι killer. Το damage που κάνει ο Ziggs τώρα, αν βρει ένα καλό combo, βέβαια το setup του είναι αδύναμο. Εγώ διαφωνώ με το να παίζουν Ziggs χωρίς να έχει setup. Δηλαδή ο jungler σου είναι Trundle και το support σου είναι Nico. Η Nico να σε σετάρει, αλλά η Nico δεν μαζεύει. Η Nico απλά τιμωρεί. Αν οι αντίπαλοι είναι εκεί. Δεν είναι Rakan που τους μαζεύει, δεν είναι Rel που τους μαζεύει. Άρα ο Ziggs έχει πιο δύσκολη δουλειά στο να βρει μια καλή ulti, αλλά αν τη βρει, το damage που κάνει είναι άπειρο. Ωραίο pillar. Ωραίο pillar, αλλά βλέπετε εδώ ότι μπορούσαν να φύγουν μακριά από το ulti και ο Dissamis κάνει flash.
Βλέπετε κλείνεται από παντού pincher move από την BLG που βρίσκονται σε κάθε πλευρά του mid lane και τώρα πηγαίνουν προς τον Baron γιατί ο αντίπαλος jungler δεν έχει flash. Ξέρουν ότι έκανε smite γιατί βλέπω ότι δεν έχει ούτε smite. Και ξεκινάνε το objective πάρα πολύ γρήγορα. Το πήρα. Ο Dissamis πάνω από το δίχω. Μπαίνει μέσα. Κάνει ultimate, μπορεί να το κλέψει. Το smite πηγαίνει στον Trundle. Και οι δύο κάνουν εγώ smite μετά ο El Kaitari. Ο Bolber πάνω του δεν μπορεί να κάνει damage. Δεν υπάρχουν cooldowns. Μοιραίο και Morteos είναι πάνω στο front. Πετυχαίνουν τα chains μετά πάλι. Ο Μοιραίο δεν μπορεί να σκοτώσει. Οι στρατιώτες είναι μικροί. Είναι τόσο μικρή όπου πάλι θα πέσει κάτω και είναι το ace. Εδώ είναι που οι BLG τραβάνε σκανδάλι και λένε game over. Ένας Baron, ένα fight, GG well played, καλό fight. Εδώ είναι που οι VKS τρώνε το bait και αντί για να πούνε Disami, πάνε ρε φίλε και να το κλέψεις, το κλέψες, οι υπόλοιποι φεύγουμε. Μπαίνουν όλοι μαζί σαν ομάδα. Και ήταν βάρη γιατί χάσαν το smite, η Kai'Sa κάιταρε και κάνατε πολύ tunnel vision πάνω στην Kai'Sa να τη σκοτώσουν και πάλι τους κάιταρε, για πάντα. Εδώ γιατί φορσάρεις το fight, ποια γωνία βλέπεις που δεν βλέπω, το ultimate. On zone ρε, πέθανε, αλλά όσο έλκυνε ζωντανός, το damage είναι πάντα high, τι έχουμε εδώ. Dissamis vs Shadow. Τι του έσκασε? Χαλό, πήραμε την Κιγιάννα για counter pick. Ναι, δεν δουλεύει. Το Κιγιάννα counter pick στο Trundle δεν δουλεύει, ο Shadow είναι λίγο δυνατός. Κάποιος είχε ρωτήσει αν το game πηγαίνει στο 30. Παιδιά, δεν είμαι σίγουρος αν το game πηγαίνει στο 30 πια. Το top είναι open, το bot είναι down, το mid μπορεί να ανοίξει στο επόμενο W Ziggs. Το κρανάκι έχει βάλει μπόλικο damage, θέλει απλά ένα auto, ένα W και το tower είναι κάτω. Ο Shadow tankάρει γιατί έχει ρο. Μπορεί να μην έχει κάποιο tank να τραβήξει, αλλά πάλι το ρο του μπορεί να του δώσει λίγα staff και το παραπάνω sustain. Είναι tanky. Πού ούλταρε? Τι ουλτάρει ο Ziggs μου? Βλέπετε το damage που κάνει ο Ziggs, είναι αυτό που έλεγα με το scale. Ότι όταν ο Ziggs βγάλει items, μπορεί ο αντίπαλος να είναι Azir, αλλά πάλι θα πονάει. Όλα τα inhibs κάτω. Τους πολιορκούν φίλοι από παντού. Έχουν έρθει με πλοία, κανόνια και απλά βαράνε συνέχεια, δεν αφήνουν τίποτα. Οι άλλοι είναι μέσα στους τοίχους τους, προσπαθούν ρε φίλε, αλλά οι τοίχοι πέφτουν σιγά σιγά. Μπράβο BLG'δες, μπράβο. Ήτανε καλύτερο game από τα προηγούμενα, να το πούμε και αυτό. Ήτανε καλύτερο game από αυτά που έχουμε δει μέχρι τώρα από τους BLG. Αλλά φεύγουνε! Όταν η μικρότερη διαφορά στο game, η μικρότερη, είναι 1700 gold πάνω στον Jack σου. Όταν το support σου είναι 2.000 μπροστά και παίζει Νίκο. Είναι λίγο δύσκολα. Με τη χειρότερη ομάδα του τουρνουά δεν παίζουμε τη Fnatic. Παιδιά, το να λέμε ότι είναι η χειρότερη ομάδα, ενώ η Fnatic ήταν by far χειρότερη και κέρδισαν και τους PSG, είναι disrespect στη VKS. When you are the heavy underdogs, you need to be able to be aggressive. You need to be able to get advantageous matchup, push the pace. Trimmy's in trouble. Αυτό το τσιν ήταν λίγο μακρύ. Όπα, μπόμπα. Πού πάει και ο Μοιραίο, μωρέ. Ο Μοιραίο θέλει να βρει το kill, αλλά κατάλαβε πως το drift είναι πάνω στην Kai'Sa, αλλά range για ulti δεν είχε και η Kai'Sa έχει ιδιότητα από πριν, που σημαίνει ότι είχε ήδη στάξει αντικείμενα και ρουν. Σε έκανε clean up. Θα κάνει flash! Έφαγε delete, το καμιέντο στον Dissamis παλεύει, μπορεί να πάρει kill, όχι! Το tower δεν σκοτώνει τον On. On μένει όρθιος, ο Bowl βλέπει τα πάντα να πέφτουν και οι φίλοι του, τα towers, όπου κάποτε ήταν μαζί του και τον βοήθησαν να πάρει το double kill. Τώρα όλα τα towers είναι νεκρά.
Και το 1-0 γεγονός. GG, well played, BLG. Καλό πρώτο game. Οκ. Καλό πρώτο game. Respect. I think it's not for the, not for the lack of trying. Honestly, on the side of VKS, but you can clearly see why BLG were the world's finalists last year because a bit of South America και κο. Το εμπό του American Insane. UH, τι έκανες? Πώς γίνεται ο κλόνος της Νίκο να κάνει emote? Ό,τι θες μπορεί να κάνει. Emote, να χορέψει. Να προκάρει items. Kinda stupid, okay, kinda stupid. Δεν είπα ψέματα. I think we simultaneously see here in the way that the map is played out in particular and the vision is set up, the tempo is played. Επειδή δουλεύω πιο μετά και δεν μπορώ να προλάβω το Steam One, πολύ θα το δω. Ελπίζω να το ανεβάσω στο YouTube. Πάντα όλα τα VODs ανεβαίνουν YouTube γιατί στριμάρουμε και YouTube. Οπότε όλα, αν χάνετε κάποια games, είναι κατευθείαν up στο άλλο website. Όπως up είναι και το giveaway, παιδιά. Σήμερα κληρώνουμε ένα headset. G321. Οκ, από την αγαπημένη μας Logitech. Αγαπημένη μας, γιατί μας δίνει συνέχεια πραγματάκια. Το κληρώνουμε σήμερα, μόλις τελειώσουν τα games. Οπότε αν δεν έχετε πάρει συμμετοχή, πάρτε μέρος μία φορά την ημέρα. Φύγαμε. Για όχι, εγώ δίνω respect στη VKS που δεν έχασε από νωρίς, που έμεινε, και εγώ πίστευα ότι είναι η ομάδα που θα φύγει πρώτη. Λύρωσέ μας, αν θέλω! Πλήρωσέ μας, Νίρο! Θέλω τα λεφτά! Ziggs in this game was kind of their saving grace. Yeah. Because the follow-up play that Miro had there, if he has flash and he catches two, like they got Atakan, ναι, but it was το fight στον Atakan. Αν ο Miro είχε flash, το έπαιρνε. Σας λέω, το έπαιρνε, έπιανε δύο άτομα εκεί πέρα, ήταν double kill. Καλώς είναι, αν έχεις βάλει φίλε πάνω από μια συμμετοχή, ναι. Άμα αυτό το game κάτσε με το ζόρι 30 και με λάθος στην αρχή, το επόμενο εύκολα κάτω από 30 λεπτά, τι λες? Εγώ θα βάλω, ρε φίλε, στο επόμενο prediction over-under. 29,5. Μην το 10k donation να το κάνεις refund. Στείλ τα λεφτά και μετά. Πού είσαι ρε DevOps? Παιδιά, ξεκινάμε χαλαρά σήμερα. Okay, το BLG vs VKS δεν είναι high profile. Αλλά μετά παίζει ρε φίλε μια ομάδα με πάρα πολλούς fans. Να το πούμε και αυτό, νομίζω ότι πάρα πολύ θέλετε να δείτε αυτή την ομάδα. Που μπορεί να μην βγει και πρώτη στο region της, αλλά έχει δείξει καλά πραγματάκια. Οκ, πιστεύω ότι οι 100 Thieves θα σας το αποδείξουν κι άλλη μια φορά αυτό και το είστε εδώ για να τους δείτε. Μαζί με ποιον παίζει σήμερα είναι Thieves με T1. Has been known for being able to pull off these kind of masterful dives, right? That top lane dive was absolutely not it. The Ziggs damage, though, almost 40% of his... That's not even every Ziggs player knows. That's not the relevant damage. The relevant damage. Και εγώ χαίρομαι που κάνουμε αυτό που κάνουμε εδώ πέρα. Το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ρε παιδιά, όταν ρωτάτε τι ώρα παίζει T1, δείτε τον τίτλο. Τι λέει ο τίτλος? Σας έχω πει, το πρώτο πράγμα που κάνετε όταν μπαίνετε σε ένα stream είναι να διαβάζετε τον τίτλο. Το πρώτο πράγμα. And I think with this performance, there's a lot of teams you're just not going to beat. And so far, it's enough for BLG. Δεν λέει η ώρα. Ναι, γιατί λέει ότι σήμερα έχει BLG, VKS και T1 Thieves. We see you backstage focus. You're going to have to focus even more in the hope of coming back here because so far, even if BLG really don't try that much, it is still their Summoner's Rift. Let's see. I mean, I think είναι παντού, έχει ανέβει παντού. We'll see if BKS can come back right after this. Right after this. Δεν ξέρω να διαβάζω. Γίνεται να ξέρεις να γράφεις και να μην ξέρεις να διαβάζεις. Υπάρχει κάτι τέτοιο. Βάλανε αυτό το fight να το κάνουν dirty. Βάλανε αυτό το fight να κάνουν dirty τον Azir. Πόσα άτομα έπιανε, για να δούμε, περιμένετε λίγο. Τριφτάρι εδώ. 3. Borderline 4 με flash. Το βράδυ παίρνουμε call, σου στέλνουμε 50 ευρώ, ερχόμαστε εδώ και βάζεις predict και ποντάρω όλα στο ένα και βάζεις άσο. Εγώ δεν μπορώ να βάλω predict. Πρέπει να φέρουμε κάποιον με πόντους. Hello Raider, καλημέρα.
Ναι, παιδιά, σήμερα οι χαμένοι παίρνουν αεροπλάνο, Aegean. Δεν κάνει έτσι, Aegean, αλλά κατάλαβες. Και φεύγουνε. Εγώ φοβάμαι για τους BLG, ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, αύριο θα φέρω και την Aegean πάλι για να κάνουμε τα χορηγικά. Αύριο θα πετάξουμε αεροπλάνα, ρε, γιατί αύριο έχουμε 3 series που και τα 3 είναι elimination. Οκ, 3 σειρές όπου και στις 3 ένας φεύγει και ένας πάει playoffs. Οπότε αύριο είναι Aegean Day. The end. Is probably Zeus. I always learned a lot. I always watched him a lot. I hope I can play against him eventually because it would be a really cool experience. Being able to make a good run at Worlds has always been my goal. Ρε, αύριο τα brackets είναι δαιμονισμένα. Οκ, μόλις τελειώσει τη One έχει και κλήρωση. Well, I guess that's it for today. Thank you very much for watching and hope you guys enjoyed the show. No, φίλε μου, εμείς thank you so much for being here. Έχεις παίξει το στοίχημα? Όχι, παιδιά, εγώ δεν παίζω στοίχημα σε τίποτα. Μία φορά είχα παίξει όταν ήμουνα στο γυμνάσιο, είχα κερδίσει 25 ευρώ και είχα πάρει το καινούργιο τεύχος του Sporty. Αλλά σταμάτησα εκεί πέρα, δηλαδή είμαι συν 25, that's it. Νομίζω για τους boomers σαν εμένα που έχουν να παίξουν League πάνω από 5 χρόνια αλλά ακόμα βλέπουν παγκόσμιο. Ρε, πολλοί το κάνουν αυτό. Γιατί το League είναι ευχάριστο να το βλέπεις. Όχι, ξέρετε πόσο καλά περνάω που το βλέπω. Είναι ωραία, ρε φίλε, και μετά μπαίνεις και λες, μπρο, θα έχω συμπαίκτης σαν γι' αυτό. It's over. Είσαι εσύ νουμπάς, είναι και οι συμπαίκτες νουμπάδες. Χάσαμε. Στο γυμνάσιο εφόσον ανήλικος, ποιος νοιάζεται? Τότε δεν υπήρχαν οι νόμοι. Παιδιά, ακούστε με λίγο, πότε μπήκαν οι νόμοι για το ότι δεν επιτρέπεται οι ανήλικοι να παίξουν στοιχήματα? Γιατί εγώ στην εποχή μου έμπαινες μέσα μαλάκα με την τζαντούλα από το σχολείο το κολατσό και σου έλεγαν, αδερφέ μου, θες να παίξεις ένα εκατοστάρικο? Oh shit. Ναι, αλλά είμαι 13 χρονών, κύριε. Δεν πειράζει, έλα εδώ πέρα να σε βάλουμε να εθιστείς. Πολλά χρόνια. Ναι, ρε φίλε, αλλά είμαστε και μεγάλοι άνθρωποι. Είμαστε 25 χρονών. Είχα ποντάρει τα γελάδια του παππού μου, λέει ο άλλος. Εγώ όταν πήγαινα 8 χρονών έπαιζα κανονικά κίνο. Ναι, ρε, τα άφηναν τα πάντα. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Έχει γίνει πιο αυστηρά και ο αδερφός μου όταν πήγαινε να παίξει. Του ζητούσαν πάντα η ταυτότητα να φέρει κάποιον ενήλικα. Δεν τον άφηνα να παίξει μόνος του. Αλλά δεν το είχα σκεφτεί μέχρι τώρα ότι όντως εμείς απλά μπαίναμε μέσα στο μαγαζί, παίρναμε δελτία και ξεκινούσαμε. Άρρωστες εποχές. Τώρα το πότε γεννηθείς. Είμαι 25, άρα το 99. Στα 13 έπαιρνα King, 5 εφημερίδα στο πρακτορείο και χύμα από περίπτερο και μελέταγα. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Οι γέροι αν έπιανες τίποτα σου λέγανε μπράβο καμάρι, ωραίος. Λένε μπράβο στον πατέρα σου που σε μεγάλωσε σωστά. Λαπό. Επί δραχμών ακόμα θυμάμαι στο καφενείο με τον παππού παίζαμε κουλοχέρι. 5-6 χρονών. Crazy, crazy. Τι στέλνει ο Μπατζίδης? Αμπατζίδη, τι κάνεις εκεί, ρε? Παιδιά, ο Αμπατζίδης είναι κυριολεκτικά. Έχει, ακούστε με λίγο, στοιχήματα 10.500 και τα κέρδη του είναι ίσα με αυτά που έχει χάσει. Είναι ακριβώς 0 συν. Πώς γίνεται αυτό? Πήγα να βάζα τσιγάρα τσίμπορ για τον παππού μου και δεν με ρωτούσαν για ποιον είναι, απλά μου τα έδιναν. Κι εγώ. Εντάξει, καλό είναι που σοβαρεύτηκαν, είναι η αλήθεια, έτσι. Καλό είναι που σοβαρεύτηκαν και ζητάνε ταυτότητες, ζητάνε λίγο να δείξεις κάτι. Δεν είναι κακό αυτό.
Έχω κερδίσει 3 ακριβές σκορ 8-700. Τι λέτε, ρε. Αμπατζίδησε λίγο ευθείασε. Ο τζόγος είναι σαν το matchmaking στο League. Σε θέλει στο 50% win ratio για να μην σταματήσεις να παίζεις. Ναι, σε θέλει στο 50 ή στο 49 ώστε το κέρδος είναι το 1%. Έλα ρε Μαβερίκιους. Γιατί αν έχεις 49% win ratio με μεγάλους αριθμούς, υπάρχει κέρδος. Είναι όπως και με τα prediction. Θα πρέπει να δούμε τον draft, παιδιά, για το series και μετά θα πούμε predictions κι εμείς. Μα χθες με βλέπει με το αμάξι και μου λέει ταυτότητα. Μπορεί να έχεις babyface, ρε φίλε, που να ξέρω. Hello, ρο Αλέξα, καλημέρα. Στο 56% οπότε αν παίζεις μικρά ποσά δεν βγάζεις σχεδόν ποτέ κερδισμένος. Ρε φίλε, εγώ, ακούστε με λίγο, έχω πει ότι είμαι κατά του στοιχήματος. Δεν μου αρέσει, πιστεύω ότι το πιο πιθανό είναι να χάσεις παρά να κερδίσεις, αλλά καταλαβαίνω ότι μερικοί βρίσκουν απόλαυση και ενδιαφέρον σε κάποια πράγματα μέσω αυτού, ok. Το θέμα είναι πώς θα παίζει, δηλαδή είμαι κατά του να μου πει ο άλλος Νίρο, έπαιξα 1000 ευρώ, μπρο. Θα του πω είσαι τρελός, τώρα μου πει έπαιξε ένα 2 ευρώ. Εντάξει, μα λέγα, παίξε ένα 2 ευρώ, ξέρεις. Λεφτά σου είναι στο τέλος. Αν σε κάνουνε. Αν δηλαδή το BLG VKS έχει ενδιαφέρον για σένα να παίξεις ένα 2 ευρώ, να παραγαμηθεί. Αλλά τρελαίνομαι όταν ακούω μεγάλα ποσά. Τα 800 στα με 1 ευρώ. Με τι τσάμε πιστεύεις αν βαίνεις, παίξε knock. Είναι good ο knock πάλι. Why are you a caster, Vedius? You could be like a marketing executive. Τι λέει εκεί? Εγώ. Τι έκανα εγώ, φίλε μου? But no, I mean, it was definitely there was some creative license taken in that dive in the top side. But at the end of the day, λοιπόν, φύγαμε τραφτάκι. And it did so with about a 15,000 goal. Αυτό που έκαμε με τα Γιάννα φέτος δεν το αποκλείω. Δεν έχουμε δει τη μία. Ο Άντε τώρα κάνει draft, είσαι blue side. Αλλά μπανάρεις ο Ριάννα από blue side. Γιατί? Well, one thing that we were very critical of last game was VKS's usage of the red side, allowing both their solo lanes to get counterpicked and saving R5 for just a very bland Varus. This time around, since they lost game 1, they have elected to be on the blue side, so we'll see how that changes. Κοίτα, εδώ δεν θα με χάλαγε καθόλου να κερδίσει VKS. Θα έδινε ενδιαφέρον στη σειρά. Και Rise από blue side. Aurora first pick pass. Οκ, αλλά το Aurora είναι ban. Και τώρα είναι η ερώτηση, επειδή μπάναρες και το Rise, τι θες να φερστικάρεις? Πάρεις Wukong. Πάρεις Wukong first pick. Ωραία, αν πάρεις Wukong. Θέλω να δω και λίγα ευρηματικά pick Zarvan τότε θα είναι αυτό, αφού πήρανε Rumble, όσο σχεδιάζουν. Rumble με Zinzao. Ω, περίμενα Rumble Zarvan. Γιατί αν πάρεις Rumble Zarvan, οι άλλοι μπλοκάρονται και θα πάρουν κάτι τύπου Lucian Brom. Ακόμα μπορούν να πάρουν Lucian Brom, δεν είναι κακό εδώ. Αν θέλουν. Τώρα αν θέλουν να ματσάρουν στο top lane, Γκάλιο AD carry θα μου άρεσε εδώ. Και φλεξάρει τον Γκάλιο. Κασάντι. Δεν πες αυτό, το λέει στον τίτλο. It doesn't have the best win rate at Worlds, Cassante. It has the worst. Yeah. Again, I'm trying to phrase, you know, not the best. Ρε φίλε, δεν είμαι φαν του Κασάντε. Δεν είμαι φαν του Κασάντε. Χάνει πάρα πολύ. Είναι πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Χθες η Fly ήταν με Κασάντερ χθες. Η Εμκό ήταν, ποιοι Fly. Κατάφεραν να πάρουν win και έχουμε ταλί για Wukong. Το ταλί για το μοιραίο είναι ωραίο. Το είπαμε.
Απλά το Taliyah Wukong, έχω πει ότι μερικές φορές οι ομάδες τρώνε tunnel vision σε picks και βλέπουν το δέντρο, αλλά ξεχνάνε το δάσος που υπάρχει από πίσω. Και το πρόβλημα με το Taliyah Wukong είναι ότι δύσκολα σετάρει ο ένας τον άλλον. Ο Wukong στο early δεν έχει CC. Η Taliyah στο early το CC της είναι situational. Οπότε αν απλά αποφύγεις το W Taliyah στην αρχή, είσαι ok. Και χρειάζεται ulti ο Wukong που έχει μεγάλο cooldown, άρα το combo σου είναι πολύ πιο δύσκολο να παιχτεί μέσα στο game. Η Poppy σταματάει τον Cassante και μετά τα υπόλοιπα engage, αν βγουν από το πουθενά. Τώρα τι γίνεται, εδώ ο Trimby φίλε σκέφτεται θέλω Nautilus, αλλά το Nautilus έφαγε ban. Οπότε τώρα ο Trimby λέει, μάγκες, τα range support είναι εκτός. Πρέπει να παίξω versus Poppy. Μπορώ να παίξω Braum. Που λέει low key το Braum είναι καλό εδώ. Μπορώ να παίξω με Braum σε Zinzao, Braum σε Poppy είναι ok. Πάμε και τον Braum, τι σκάτα. Ωραία, πρέπει να βρω κι άλλη ιδέα. Τι παίζει εδώ ο Trimby, ρε. Alistar Rakan εναντίον Poppy είναι struggle. Και αν πάρεις άλλο support δεν έχεις engage. Bard μπορεί, αλλά το point που πήγα να κάνω με τον Braum είναι ότι δεν θα έχεις engage. Γιατί ντράφταρες Wukong Cassante. Bro, ξέρεις κάτι, Lucian Nami. Πάρε Lucian Nami, χρησιμοποιήστε την Nami σαν facilitator για να ξεκινάει τα fights. Ή να κόψει τη φόρτα των αντιπάλων, κάτι τέτοιο. Όχι παιδιά, θέλουν κάτι με CC. Αν πάρουν κάτι που την έχει CC, που να μπορεί να βοηθήσει στο να πιάσουν τον αντίπαλο, είναι cooked. Βλέπετε, σκέφτεται το support. Και το support η αλήθεια είναι πως είναι πολύ δύσκολο ότι θα παίξει εδώ. Γιατί βάλαν τον εαυτό του σε ένα χαντάκι. Τουλάχιστον έχει follow-up. Δεν έχει engage, αλλά έχει follow-up. Θα ανοίγει το ultimate, μπορείς να μπεις μπροστά. Δεν έχουν engage. Δεν έχουν engage, boys. Είναι πολύ situational το comp τους. Έχουν bard ulti που μπορεί να βοηθήσει. Αλλά θα δυσκολευτούν πολύ. Μπήκαν σε ένα τρυπάκι όπου όταν τρώνε force στην αρχή, στο bot set ειδικά, δηλαδή εδώ αν είμαι ρε φίλο Shadow και έχω Poppy bot και αν πάρει LeBlanc στο mid, ζω στο bot side. Μπορώ να παίξω full bot side, να τους κάνω τρελό παιχνίδι. Ο Wukong μέχρι να πάρει 6 είναι αδύναμος, το ult έχει τεράστιο cooldown. Καλά, αν ο Knight πάρει Z, εξηματικές, εντάξει, LeBlanc. Ωραία, το prediction ανοίγει παιδιά και θα είναι over-under. Πόσο κρατάει το game, over 29,5 ή under 29,5. Εγώ πιστεύω θα τελειώσει πριν. Αλλά αυτό είναι το δικό μου take. Με το combo που έχει BLG μπορεί να φορσάρει πάρα πολύ. Στα δύο items έχουν τρελά spike όλοι τους. Ενώ η VKS από την άλλη, τα δύο items, αν ο μοιραίο πάει το slow, Rylai's δεν θα έχει πάρα πολύ damage. Η Sivir θέλει 3 items. Predict. Γιατί αν βάλουμε ρε φίλε win-lose, καταλαβαίνω ότι όλοι θα πάτε στους BLG. Billy παίζεται, αλλά όχι όσο παλιά. Έχει πέσει λίγο. Ποιος? Ο Goris. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow chat. Αν δεν έχετε κάνει follow, μπορείτε να κάνετε follow. Το stream είναι free. Οπότε βοηθάτε πάρα πολύ και ταυτόχρονα, αν σας κάνει κέφι, μπορείτε να πάτε μια βόλτα έτσι, ένα κλικ από το YouTube να κάνετε ένα like το stream. Γιατί αν κάνετε like το stream στο YouTube, μαζεύει παραπάνω κόσμο, μας βλέπουν και εκεί και μετά επιστρέφετε εδώ, μπαμπα, μέσα σε 10 δεύτερα. Οπότε, βλέπω ότι είμαστε 50, μου αρέσει το είμαστε 50-50. Αλλά αυτό πιο πολύ. Σας κάνετε τα follow, σας κάνετε τα like, σας κάνετε τα free πράγματα που μπορείτε να κάνετε και βοηθάτε πάρα πολύ το stream για να συνεχίσουμε να κάνουμε co-streams και να δείχνουμε όλο το content, όλο το content. Πάρε, πώς μας πήγαν έτσι στην team. Πήγαμε. Και το giveaway κλείνει τώρα και ανοίγει μετά. Μόλις τελειώσει το game, ξανά ανοίγει το giveaway. Φύγαμε. Αύριο είναι η μεγαλύτερη μέρα αύριο. Αύριο θα γίνει χαμός.
builds long, so be sure to log into your accounts at lolesports.com for a chance at earning some digital loot. It doesn't look like anybody in-game is looking to grab some cheesy level 1 loot on this one. I don't see any really creative invades or anything like that. Τη Vivo. Δεν τη βλέπω πολύ καλά τη Vivo. Ωραία, χαλαρό prediction, φίλε. Χαλαρό πρωινό prediction βλέπω. Κανένα μεγάλο. Πάμε. Λοιπόν, η LeBlanc ψιλογκαπάρει το mid, το περιμέναμε αυτό. Και δείτε πόσο μπροστά είναι. Μύρου τελευταία φορά, ρε φίλε. Όχι, τι κάνει ο Μπάρντος, ρε. Αλλά εδώ ο Mickey X έμπαιζε Poppy με Hail of Blades Ignite και είχε πάρει First Blood level 1. Αλλά ο On δυστυχώς δεν είναι Alpha Chad. Οκ, είναι λίγο πιο προηγούμενης τεχνολογίας. Barrier, αλλά ο Elk και δικό του για ένα auto, όχι για 2. Οκ. Αύριο αλλάζει η ώρα. Άρα όταν ξυπνήσω Κυριακή θα έχει αλλάξει η ώρα. Σήμερα τι μέρα είναι, ρε? Παρασκευή δεν είναι σήμερα. The concern for me around VKS's composition is very much about whether or not they can get there, and a lot of it is going to stem from this mid-jungle combo. They're going to need to find some advantages to help bridge them. Μία ώρα πίσω, αλλά τώρα θα ήταν 11. Κάτσε, αυτό είναι καλό! Δεν είναι καλό! Θα είναι πιο εύκολο να ξυπνάμε για παγκόσμιο. Γιατί εκεί που θα ξυπνούσαμε, ρε φίλε, 9 για να δούμε παγκόσμιο, θα είναι σαν να ξυπνάμε 10 για να δούμε παγκόσμιο. Οκ, καλό αυτό, καλό αυτό. Άρα αύριο είναι η μόνη δύσκολη μέρα. Ρε, αυτό θα πάει μία ώρα πίσω. VKS fan, that's exactly what you want to see. You need to see this guy stepping up. You need to see him being the hero of the team as Trimby and Morteo still do have the push here in the bottom lane, even after eating the extra skill shot damage early on in the lane. I mean, right now, VKS kind of pushing lanes. Καλό είναι, για μένα καλό είναι. The bounce back is now coming through for Bin on the top side of the map, but LeBlanc doesn't have that wave clear to compete against Italia early on. It's not until you get that first back and a couple levels that you really have any sort of kill threat on that mid lane matchup, and on the bot side. Σε 9 ήταν το match, ενώ όλοι ήταν 10. Δεν είναι καλό. Ήταν άποδα δηλαδή. Fuck. Τα ήπιαμε δηλαδή. Όχι ρε φίλε, από συνήθεια νόμιζα ότι κερδίζουμε, αλλά χάσαμε. Τσατ, χάσαμε, άκυρο. Ακυρώνω το πρόγραμμα. Το ακυρώσαμε, τη Σάμι, μην πας καν στο σκάτλ, φίλε μου. Δεν έχεις καν πράιο. It's over. PLG looking like they're going to try to push out one more wave. Well, Shadow, because he has the assistance from Bin's pushed wave, because he knows. Κοίτα, Κυριακή δεν έχει παγκόσμιο, για κάποιο λόγο. Άρα το στρώνουμε. On those early crabs between our junglers, despite the fact that the Samas was a little faster to the first one, it still ends up shaking out dead even once all is said and done. First recall complete for the Samas, just with the state. Αργά πάει το early game, παιδιά. Στο προηγούμενο game το σκορ ήταν. Ωραίο. Στο προηγούμενο game το score ήταν ήδη. Το tower είχε ήδη 3 kills. Yeah, Trimby doing a nice job just being really annoying there. Of course, Elk didn't want to actually stop his recall. Great trade there from Miru as Knight does arrive on the TP back in. But going to give a very slight advantage here to Morteos, at least for now. And the lanes looking pretty decent for VKS. Αυτό το LeBlanc πώς μπορεί να κερδίσει αυτό το matchup? Για κάποιο λόγο νιώθω πως το LeBlanc δεν θα έπρεπε να είναι counter pick πάνω στην ταλίγια, αλλά το χρησιμοποιούν σαν counter. Ω, Morteos. Αν φύγει χωρίς να κάνει flash, respect. Οκ, πραγματικά respect. Όταν εννοώ δούμε Master Yi, όχι. Καλώς ο Master Yi, αλλά όχι. Στο competitive δεν παίζεται με τίποτα. Αλλά κρατιούνται όλοι στα CS, ρε φίλε. Είναι όλοι καλά. Και ξεκινάνε δράκο η BLG. Ο Disamis δεν έχει 6. Το οποίο βολεύει τον Shadow. Και έχουμε πει ότι θα ήθελα να παίξουν παραπάνω στο botlane που δεν έχουν παίξει ακόμα στο botlane η BLG. Τα λίγια εδώ θέλει να πάρει flash. Περιμένει να δει ποιος θα προκάρει πρώτα στα spells του. Και η LeBlanc μπορεί να κάνει one shot.
Γυρνάνε πάνω στον Χουκόγκ που καίει το flash. Καλό το stun στον Elk. Και μετά ο Μπιν έρχεται καλεσμένος για να αφήσει ένα χαλί κάτω από τα πόδια του Ντισάμις. Που τώρα χωρίς να έχει το flash, το μερικό μας spell μπορεί να πέσει κάτω. Electric του Proc δεν υπάρχει, αλλά το auto attack είναι αρκετό για να σηκώσει. Βέβαια γυρνάνε στον Shadow. Αυτός μπορεί να παίξει με τα βήματα και να φύγει μακριά. Και μετά ο Trimby μπορεί να αφήσει portal και να φύγει κιόλας έξω. Όσο το chain κάνει connect. Και με κάποιο τρόπο εδώ ο Trimby νιώθει κέρια στο Summoners Rift. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Στάθη για τους 17. Thank you boy. Okay, thank you. Βαρύ play πάντως. Βαρύ play. And then it was honestly a nice job by VKS on the kite out. This equalizer was placed perfectly here, but Trimby on the turn with Morteos not fully on the same page because he should have been able to actually get the kill right there, but Morteos threw one Εδώ παπ δείτε και portal και out. Prime κέρια ο Trimby. Καλό, αποδεκτό. Amount to anything too significant, but look at that mid lane matchup. This is LeBlanc 1-0-1 now, already picking up that initial component. The Hextech alternator is so valuable for these short trades on this champion that this mid lane matchup now going to be a lot scarier for Miru to return to. And LeBlanc, I think, is just one of the first champions that comes to mind when you think of I do not want early kills going to this champion. Το Γη θέλει quit από το game. Το Γη, φίλε, είναι κάποια champion που ποτέ δεν θα... Ωραίο word, ρε. Που δεν μπορούν να παίχνουν competitive. Τα key τους δεν είναι απλά competitive viable. Δεν μπορούν να παίχνουν. Και ο Heimerdinger για παράδειγμα, το ότι είχαμε Heimerdinger σε ένα παγκόσμιο να κάνει terrorize στο bot lane είναι τρελό. Ο Knight παίζει καλό παιχνίδι πάντως. Knight και Elk για μένα δεν συζητιούνται αρκετά. Τουλάχιστον ο Knight συζητήθηκε πέρσι. Αλλά ο Elk δεν συζητιέται αρκετά για το πόσο καλός είναι. Είναι άδικο να είναι τόσο καλός και να μην συζητιέται. Ποια πιστεύεις ότι θα ήταν playable? Θα έχουν πρωτοβγεί. Η Anne είναι ακόμα. Και η Anne έχει αλλάξει ελάχιστα. And that's why she's such an obnoxious champion and difficult to lock down. And that's why hard CC is super important for her. And in this composition, there really is... Πάλι οι BLG φορσάρουν, ρε φίλε. Οι BLG φαίνεται θέλουν απλά να κάνουν force και να τους πιέσουν να φαϊτάρουν πιο νωρίς τους άλλους. Εδώ η Ιταλίγια ανέβηκε πρώτη, ρε. Βλέπετε ότι ο Κόρκ είναι κάτω μόνος του και η Ιταλίγια έκανε move. Δεν μπορείς να παίξεις 5-4. Αν η Ιταλίγια σε κλείσει με τείχο, ο Ζιν Ζάο σου είναι dead. Εντάξει, ένα void. Δεν μπορεί να πάρει πολλά για να πούμε ότι μεγαλώνει turbo η διαφορά. Η μόνη μεγάλη διαφορά, σε εισαγωγικά, μεγάλη 300 gold στο mid. Τα υπόλοιπα lanes είναι close. Exactly. As long as you're not giving away all three, giving them the ability to spawn the voidlings every time they're trying to push and attack the turrets, you don't feel too bad about the 2-1 split. Absolutely. Right now, BLG are in a very comfortable Θέλω να δω και τη support item θα πάει η Poppy. Ωραία το chain. that Miru will have in this lane is that right now he still has more wave clear than Knight does, and he has to invest a lot of resources. You just saw him spending so much to kill that cannon minion. But On is here to assist, going to look to try and clear out some of this vision, or actually completely ignore. Αλλά εγώ θα πω ότι για τον draft που έχει BLG ακόμα δεν την βλέπουμε να παίζει όπως περίμενα. Πολύ πιο αμυντικά. Το Gold super dead even. Και το Silver σκελάρει καλά σε αυτό το draft. Το Wukong σκελάρει πολύ καλά σε αυτό το draft. Μου αρέσει πάρα πολύ το Wukong εδώ. Και αν βγάλουν και αυτό το dive, αν ο Elk πεθάνει εδώ, αυτό είναι guarantee stun. Αν ο Bart σου ήταν κέρια. Εντάξει, ενδιαφέρον κίνηση. Ο Ντισάμις θα μείνει λίγο, θα τον κάνουν kill για να φύγει μακριά. Μπορούν να πάρουν το kill. Η LeBlanc κατεβαίνει bot με το teleport σε πολύ πιο αργό χρόνο. Άρα είναι καλυμμένη. Μπατζίδι, καλή κίνηση, boy. Μπράβο. Του παίρνει και το barrier. Τι χάσανε barrier heal για να πάρουν kill και λίγα cooldowns. Μια χαρά! Οκ, super τίμιο dive. Η VKS κάνει καλύτερα dive από την BLG. Πού ζούμε! Μα το παιδιά, όντως ήταν 6-6-6. Λέει αλήθεια. Και ξέρετε τι σημαίνει το 6-6-6 σωστά?
BLG. Last time VKS came in and decided Απλά to λέω. try to fight for it this time around. Looks like we're not going to see any such thing on in the enemy jungle, placing down some vision, just making sure he maintains control over this area. Nobody from VKS can step up, and that's BLG securing their first Drake. Very late first Drake this game. 11. Πολύ late Drake. Δεν νομίζω να δούμε Soul. Ελπίζω να δούμε Baron και μετά βλέπουμε. Το πήρε on. Ελεύθερο, ελεύθερο. Μα τον Hong Kong δεν έχει ulti και το support είναι Bard. Πόσο να φορσάρεις, λεβέντ μου, πόσα πράγματα να κάνεις για να κερδίσεις το game. Βασίζεσαι σε αυτά τα cooldowns και θέλεις ο Bard σου να βρει κάποιον που είναι mobile, που δεν είναι και τα δύο κέρδη έχουν dash. Αλλά η ultimate Bard εδώ θα ήθελα να χρησιμοποιηθούν αμυντικά. Okay. Ότι αν πετάξεις το ultimate Bard για να καλύψεις το κέρι σου, για να στολάρεις, για να κάνει catch up το team, για να κόψεις την ultimate του Rumble, θα βγάλει παραπάνω value το να παίξεις επιθετικά. Άσε τους αντιπάλους να τρέξουν πάνω σου, γιατί στο τέλος θα τρέξουν πάνω σου. Okay, και το range τους είναι μικρό, έχουν 3 millipix και core και carry μικρό range. Και αν θέλουν να παίξουν από απόσταση, το στολάρεις. Ο Bean έχει βγάλει value. Πάντως έχουν σταματήσει να παίζουν full. Όχι ρε φίλε, το portal γιατί τον πέταξε εκεί. Κάτσε το portal γιατί τον έβγαλε εκεί. Αυτό low key είναι λόγος για pause. Το είδατε, τον έβγαλε πίσω από τον τοίχο. Και ο Bard δεν μπήκε σε θέση να κάνει stun στο minion. Ήταν W Poppy. Είχε ανοίξει W μέσα στο Zonias. No way. Riot. Καλό. Καλό. Δηλαδή εκεί ο Bard αν είχε λίγο το έξτρα βήμα θα ήταν σε range για να τον κάνει Q και να τον στανάρει στο minion. Και εδώ ο On ξεφεύγει χωρίς να κάνει flash. Αυτό πάμε. Αυτό οι BLG αν θέλουν να κερδίσουν πρέπει να το κάνουν συνέχεια. Οκ, Zin, Zhao, Poppy, παντού. Όχι παιδιά, μέχρι τώρα respect στη VKS παίζει καλά. Οκ, η VKS μέχρι τώρα έχει κάνει παιχνίδι. Θέλω να το δείτε πώς απλά φαρμάρουνε. Δεν χάνουν πάρα πολλά πράγματα, γιατί έχουν χάσει ένα δράκο στο 11. Έχουν πάρει Voids. Ο Trimby πετυχαίνει stance. Αλλά έχουμε πάλι contest στα κοτόπουλα και μετά flash από τον Trimby. Ρε μαλάκα, Trimby είναι καλό λόγο, είπα. Εδώ είναι που πρέπει να κρατηθείς. Okay. Εδώ είναι που θέλεις να κρατηθείς, γιατί αν χάσεις εδώ, χάνεις το παιχνίδι. Okay. Δεν πρέπει να δώσεις kill στο Knight. Το πιο σημαντικό από όλα. Το top σου πάει ok, αλλά οι άλλοι σου κάνουν contest στο bot και ξεκινάει τώρα η πίεση ότι δεν έχεις τρόπο να παίξεις το Zinza ο Poppy αν δεν κάνεις commit τα cooldown σου. Και τώρα τη Samis πρέπει να κάνει cooldowns αμυντικά και πρέπει να κάνει το ulti, όχι για να μπει μέσα και να σκοτώσει, αλλά για να βγει από το fight. Ενώ το κόμπο του μοιραίου είναι καλό, το damage που περνάνε πίσω είναι καλύτερο. Βέβαια, ο On πέφτει πρώτος κάτω και οι BLG εδώ φοβήθηκαν για το fight. Γιατί? Μπρο, καλό! Όχι, οι BLG φοβήθηκαν πολύ και το παίζουν τώρα σε δεύτερο χρόνο, όπου οι άλλοι μπορούν πάλι να παίξουν γιατί η Ιταλία παίζει τον τοίχο, τους κόβει ανάποδα. Φοβήθηκαν πάρα πολύ. Δείτε τι damage κάνει ο Knight. Φανταστείτε να μπει μέσα κατευθείαν εδώ και να παίξουν το kill. Τώρα όμως μπαίνουν μέσα πάρα πολύ deep για να πάρουν έναν και μετά η Sivir στα κάρια και να πάρει το lethal tempo. Ο Knight καθαρίζει. Γυρνάνε πάνω στον Morteus που καίει το flash του και ο Bean. Αφήνει πάλι το χαλί και είναι καλό χαλί, είναι zoning χαλί. Και παίρνει και τους δύο. Bean! Και θα ζήσει! Άρε Bean, άρε. Respect. Τι είπα πριν να μην πάρει kills στο Knight. Πήρε 4 kills boys. Αυτό φοβήθηκαν πάρα πολύ. Να παίξουν το fight κατευθείαν. Γιατί δείτε εδώ τι δουλειά κάνει η LeBlanc. Οκ, θέλω να θυμηθείτε ότι το fight ξεκινάει 4v3. Τώρα. Και ο Knight, μπαμ μπαμ, 10 HP ο μοιραίου. Φλασάρει μέσα, το σκοτώνει. Και μετά εδώ καθαρίζει δεύτερο. Και ακόμα και χωρίς τον Bean έχουν κερδίσει. Αλλά αυτό το equalizer είναι insane. Δεν έχουν που να πάνε. Το Ludens πήρε το quadra, ρε. Το Ludens πήρε το quadra kill.
This LeBlanc is now monstrously flamed. Let me guess. There it is, the Mejais. Ω, έχει βιβλίο. And I mean, there's no reason. Τσάτ μας το πει. Look at the damage on Τι έγινε, λίγο κοίταξα απ' την άλλη, τι έγινε. Δεν ήταν στο Λεωνί. Αλλά το LeBlanc είναι δαιμόνι, 14 stacks. Για αυτό το 6-0 LeBlanc μπορεί να τελειώσει το game νωρίς. Ουφ. Για να προκάρει Ludens μαζί με Electrocute και ακόμα εκεί, έψιλον ότο. Περιμένετε λίγο, περιμένετε λίγο το game. Not quite enough damage to kill either one of the BKS bottom laners, but they have plenty of firepower to take down the tier 1 turret, and that's just another dub here for BLG. You know, nice use of the ultimate there from Trimby to at the very least save the HP of that tier 2 tower. But you know, often when I see magicians, I expect a plethora of tricks, but Knight's single trick, it might be the same thing every time, but my goodness is it effective at making the enemy disappear. If you're not the man who has practiced 10,000 kicks, if you're the man who has practiced one kick 10,000 times, and it's a pretty damn good trick from Knight. You called LeBlanc a poke champ, and he's poking pretty hard. That he is. The poke is 100% of your HP. Yeah. It's getting pretty dire out here for the side of BKS. Όχο, ο Knight έπεσε στον τοίχο. Περιμένετε, ακόμα δεν μπήκα. Τραβάνε τον Knight, τον πηγαίνουν βόλτα. Και ο Knight που μπορεί να πάει για να μην δώσει το shutdown. Μέσα με τον τοίχο, η Ιταλία γυρνάει πίσω στον Καστάν, δεν μπορεί να κάνει ακόμα dash και ο Trimby μην πάρει το kill, το παίρνει το shutdown, ο Bowl. Και είναι 1000 gold. Οκ, καλό εδώ πέρα, παραλίγο να το καταφέρει. Αλλά μετά ο Trimby πιάνεται. Τη Σάμις. Τρώει το exhaust, μπορεί να φύγει μακριά. Έχει πεθάνει ένας από κάθε ομάδα. Η Silver είναι mid. Ο Rumble είναι bot. Είναι 3v3. Μπαίνει μέσα πάλι. Ο Σόντε κάνει. Είναι ο καπνοβάρος σε ποιον. Ο Καστάν μπλέκει να πάει επιθετικά. Ο Κόρτι κάνει άπειρο damage. Αλλά ο Ντισάμις με τη βοήθεια του Redemption και τον Νόκαψ μπορεί να κάνει άπειρο CC και μετά να βοηθήσει να πιάσουν άλλα δύο άτομα. Με τον Έρκ να μπαίνει ευθεία. Θα φτάνει και αυτός. Triple για τον Μοιραίου. Και εδώ είναι τα σωστά τα plays. Οκ, εδώ είναι τα σωστά τα plays. Εδώ χωρίς τον Knight. Τους δείχνουν λίγο πως παίζεται το game. Ο Ρατέους. Run. Το λες έτσι, το λες ότι ο Μοιραίου εδώ μπορεί να κάνει κι άλλο combo. Ο Knight όμως έχει μπει μέσα στο fight. Ο Μοιραίου πεθαίνει όσο μπαίνει μέσα στο Trimby με το flash για να πάρει το kill πίσω. Και αν πεθάνει πάλι ο Knight, μιλάμε για τραγωδία, οκ. Τι έγινε, η VKS είναι μπροστά! Οκ, είναι μπροστά! Και εδώ Shadow μπαίνει μέσα. Καλή εδώ πέρα η απόφαση να κάνεις knock-up στον Μοιραίου, αλλά δεν έχει το range. Και μετά είναι ο Καρφόρτε τα πάντα πάνω στον Bowl. Μπαίνει μέσα ο Ντισάμις. Redemption από τους νεκρούς για να δώσει το heal. Και τα combos είναι ωραία γιατί έπαιξες γύρω από τα cooldowns. Οκ, ο Wukong εκεί πέρα με τις σπίνες μπόρεσε να σετάρει την Ιταλία για να πιάσει το knockback. Τι είπε? They're so bad. Παιδιά, ο άλλος είπε they are so bad, it's fine. We're seeing some serious mistakes when your LeBlanc is Περιμένετε, πρέπει να πάρει τηλέφωνο, είναι από την Red Bull. W into a wall, those are the kind of mistakes BLG can't afford to be making. VKS aptly punish BLG and they've made this game too very interesting. As now Miru, 2 items completed, those Mejai stacks back down to 10. Knight's looking for an angle, but again, we return back to this net neutral game. And this is where BLG should have the advantage. They need to control the fog of war, but there is Boal doing what he needs to, getting space for his team. He's not afraid to face check anything, and so right now he's the one garnering that position in the river. And it's very nice for Boal too, the fact that he's laning against the Rumble, so you want to rush the Kanik Rookern, and the most fed player on the enemy team is a LeBlanc. You're going to get a lot of value out of that magic shield, no matter what. Shadow jumps in, Boal with the Yeah, when there is delusion, there is hope. Doesn't get caught by anything. Knight over the wall, looking for a quick trade, won't find it. It looks like VKS are ready to start up the objective. They are daring BLG to come and stop them. Shadow immediately dropping the ulti here. Knight goes for some. Ο Shadow χαλάει το ulti του νωρίς. Η Poppy παίζει σε flank, η Poppy θέλει να κάνει ulti εδώ. Θέλει να βγει με ulti από τον τοίχο να πετάξει 1-2 και μετά να κάνει το stun.
Αλλά δειλιάζει. Ο τείχος μπαίνει πρώτος και ακόμα και είπε να διώξει κόσμο εδώ. Οι ομάδες είναι zone, το άργησαν. Οκ, το άργησαν. They're watching both sides. They're marking the potential flank from on. They're tracking where Knight and Ben are. And as Shadow goes in, he loses the ulti, and then you can't really commit fully to that fight. Question is there going to be an Otacon take here for BLG? Ό,τι μάθα και να είμαι, αν η VKS από εδώ πάει τελικό και το πάρει, θα είναι το καλύτερο στην Ella Story. Ναι, ρε. Όχι, παιδιά, μην το πάρει. Να πάρει και το επόμενο, είπες. Οπ, Ατακάν, τι νομίζω ότι κάνεις εκεί, φίλε μου? Ο Nitro πάλι 10 stacks, παιδιά. Είναι 2 items, 10 stacks. Έχει το movement speed. Πολύ κοντά damage, ακόμα και με τα kills που πήρε ο Μοιραίο είναι πίσω στο gold. Αλλά όχι τραγικά πίσω. Βλέπετε ότι οι διαφορές ανάμεσα στα lanes είναι ελάχιστες. Ο Trim μόνος που είναι μπροστά. Και γι' αυτό λέω ότι ο On είναι πράκτορας. Δεν γίνεται να χάνεις, ρε φίλε, και να είσαι 0-2-2. Ο Bowl, ρε φίλε, έχει πάρα πολύ magic resist. Αλλά το Corki, μην ξεχνάμε ότι μπορεί να κάνει true damage αργότερα. Και τώρα αυτοί κάνουν τρελό post γύρω από τον Άτακαν. Δείτε εδώ έχουν φέρει 4 άτομα στο bot lane. Ενώ ο Κασάντε που σάρει top. Η Sivir καθαρίζει mid, αλλά η Sivir θα είναι αργή στο play. Και η ερώτηση είναι αν οι BLG θέλουν τώρα να σάρουνε. Γιατί τώρα έχουν το πλεονέκτημα και μπορούν να αναγκάσουν teleports και να αναγκάσουν face checks. Oh, nice. Nice, γιατί παίρνει και vision. Έχουν vision πάνω στο Wukong και πάνω στον Trimby. Να το teleport, οπότε βλέπουν teleport, φεύγουν μακριά, δεν χρειάζεται να ρισκάρουν άλλο. Τώρα τους ψάρουν πίσω. Τώρα εδώ είναι που οι VKS μπορούν να ξεκινήσουν να άτακαν. Ρε, είναι ποια ομάδα θέλει να κάνει fight. Ο Άτακαν είναι όπλο για να ξεκινήσει το fight σου. Ο Σάντο εδώ θα φάει slow. Απειλείται από κόμπο, το γυρνάνε πίσω. Πηγαίνουν μιλή. Ο Σάντο μπορεί να κάνει dash στο Κασάντε, αλλά ο Κασάντε πάλι φαίνεται να είναι μια χαρά εκεί μπροστά και να γυρνάει στον On και να κάνει damage, αλλά δεν σκοτώνει. Το ult δεν ήρθε νωρίς. Ο Ντισάμις πιάνεται, πέφτει κάτω όπως και ο Μπίν από την άλλη, όσο ο Elk χρησιμοποιεί το flash για να φύγει μακριά. 2 άτομα κάτω, 2 αρκετά δυνατοί παίκτες φεύγουν, αλλά τα HPs φωνάζουνε. Τίποτα, φίλε, όλοι είναι low. Ο μόνος που είναι full HP είναι ο Κασάντε. Άπειρα summoners κάηκαν εδώ. Και το fight ξεκινάει καλά, αλλά πιστεύω ότι ο Κασάντε θα μπορούσε να έχει πάρει extra kills. Θέλω να δω που έκανε το W το Κασάντε. Οκ, μπαίνει μέσα, ζωνάρει full τον on. Να, εδώ αν κάνει W ο Κασάντε. Έκανε, πώς δεν σκότωσε. Δεν έκανε ulti. Καλά το έπαιξε, φίλε, ο Κασάντε. Μπράβο, καλά reactions. Ulti Bard, δεν έχει Ulti Bard. Ο Bard έχει smite! Ο Bard έχει smite! Ο Bard δεν κάνει smite. Και μετά ο Knight δίνει πάλι vision. Redemption για το heal. Μπαίνει μέσα με το flash όπως ο Κασάντι. Λοκάρει τον Shadow. Πέρμα slows σε ένα άτομο το οποίο δεν έχει flash. Άρα το death είναι, φίλε, κάτι που δεν μπορείς να αποφύγεις. Βέβαια ο Knight περιμένει από την πάνω πλευρά. Μπαίνει πάνω στον Μορτέους. Αστοχεί το ένα spell, αλλά πετυχαίνει το άλλο. Βέβαια το damage θέλει λίγο ακόμα ή πήγε να σκοτώσει. Και τώρα περιμένει στη λάθος πλευρά του map, αλλά κάτι περιμένει, μπορεί να βρει κόσμο. Άντα κάνει για τίποτα. Κακό tempo play. Γιατί εδώ κάθισες να πουσάρεις τα waves και οι άλλοι είχαν πάει recall. Τυχαίνει το άλλο, μα το πέτυχε. Θα μπορούσε να έχει αστοχίσει και το Q. Παιδιά, δεν έχετε δει κόσμο να κάνει Q σε λάθος άτομο. You have to imagine that things are relatively similar. Yeah. This LeBlanc is still very scary, and Knight, even in that last fight, was the main reason why BLG was able to. Το θέμα είναι ότι αν έχεις Electrocute, δεν το προκάρεις με ένα spell. Θέλεις το Electrocute proc για το λίγο extra damage εκεί. Δεν μπορεί, wave clear έχει VKS, αλλά η Sivir θέλει Infinity και η Ιταλία για το build δεν μου αρέσει. Οκ, δεν μπορείς να παίζεις με αυτό το team comp και να λες ότι το μόνο damage σου είναι η Sivir, γιατί η Ιταλία με αυτό το build δεν βγάζει damage. Είναι υπερβολικά defensive. Νιώθεις ότι χρειάζεσαι ζώνια σε αυτό το σημείο τόσο πολύ.
Okay, let's take stock of where we are, because the next dragon is about to spawn in 10 seconds. Baron is on the map right now. We're hitting 2-item power spikes on pretty much everybody. Sundered Sky, done now for Disarm. Απλά LeBlanc είναι terrorist. Ο Xin Zhao έχει καλά αντικείμενα. Για το πώς έχει παίξει, μια χαρά πάει το game του. 2 items bottas είναι cool. Το αυτό είναι δεύτερος δράκος. Δεύτερος δράκος στο 26. Το Rylai's βοηθάει στο ότι κάνεις perma slow με τα Q σου και μπορείς εύκολα να πιάσεις κόμπο και να στάρεις την ομάδα, αλλά... ωραίο σπάσιμο εδώ. Όλοι σπάσανε. Αλλά παίζεις comp όπου δεν έχει πάρα πολύ damage. Είναι tank στο top. Bruiser στο jungle που ειδικεύεται στο να κάνει CC, ειδικά όταν το game δεν έχει βγει πάρα πολύ μπροστά για αυτόν. Και Bard. Άρα το damage του τι είναι, το AD και το mid. There's a flash on Bin, there's a flash on Knight. It could just be Equalizer dropped on your head. Some chip damage comes through from Knight, and then Bin flashes in and you're cooked. Okay, Knight immediately looking for that poke yet again. Distorts right back to his origin point. Not a ton of damage to his health bar or any of his targets. It does feel like BLG is making much more efficient moves around the map. The fact that they secured that dragon completely uncontested was largely driven by... Θα πάει και το Collector τώρα, Corki. Κοίτα, το Collector σε αυτό το game θα μπορούσε να έχει κάτι άλλο, γιατί το Wukong και το Kazant έχουν πάρα πολύ armor. Και θέλεις να στακάρεις φίλε το penetration σου, να στακάρει ο Xin Zhao το cleaver για να πάρεις το full value από το Collector. Τρίμπαρος έχει ακόμα smite, καλό ήταν να το χαλάσει για να πάρει άλλο summoner. Είναι γενικά ένα παρέλο summoner. Αλλά ακόμα το game είναι close. Η VKS είναι 1000 gold μπροστά, αλλά εγώ δεν το νιώθω ότι είναι 1000 gold μπροστά. Νιώθω ότι χάνουν, ότι ζορίζονται, αλλά το score λέει άλλη ιστορία. Τώρα δεν ξέρω, ο Atakan δεν νομίζω να βγάλει τόσο value. Μπορεί το over 29,5 βγαίνει 100% πια. 100%. Παιδιά, όχι μόνο 29+, αλλά η VKS έχει ρεαλιστικές πιθανότητες να κερδίσει, γιατί το spike που δεν κάνουν damage. Οκ, δεν είναι... Δεν θα μείνει για πάντα. Η Silver έχει 3 αντικείμενα. Η Ταλίγια θα φτάσει σε ένα σημείο φίλε που το κόμπο της, θα squeeze, θα τα απειλεί. Αν και με αυτό το build εντάξει. Ζόρικα πράγματα. Αν πεθάνει ο Μορτέος έχουν θέμα, αλλά ο Μορτέος το έχει παίξει καλά και μετά ο On το στέλνει. Ο On είναι μεγάλος πράκτορας. Το ultimate του Bard δεν πετυχαίνει τίποτα και ο Σάντο τρέχει μακριά. Αποφεύγει τις πέτρες. Πολύ σημαντικό. Αν έτρωχε slow ήταν dead. Ο Trimby προσπαθεί να κλείσει τον gap. Υπάρχει το portal, αλλά πόσο μακριά μπορείς να πας. Γιατί τώρα ο Knight έχει μπει μέσα στο party και βλέπεις τον Bin ότι είναι bot. Οπότε θέλεις να πάρεις το teleport τουλάχιστον, αλλά φοβάσαι. Οκ, φοβάσαι ότι μπορεί να γίνει κακουχία, φοβάσαι ότι μπορεί να χάσεις το game και ενώ είσαι μπροστά, η διαφορά στο gold με το kill που πήρες δεν ανεβαίνει. Ο Atakan έχει βάλει να το πάρεις. Ναι. Οκ, μην ξεχνάμε παιδιά ότι ο Atakan μέσα στο fight, αν πάρεις ένα kill, κάνει slow σε όποιον είναι γύρω από τον άλλο που σκότωσες. Και damage. Power και silence, thanks για το follows boys. Thank you. Ωραία, έτοιμο το Zonias. Upgraded borders για τη Silver και βλέπω magic resist. Μπορεί να πάει more. Μπορεί να πάει more, ρε φίλε. Οκ, αυτές είναι οι απειλές του στο τέλος. Τα Rimby. Όσο prediction να τελειώσει το game, μπορεί να μην τελειώσει 29,5. Μπορεί να κάνουν chrono break και μετά να μου λέτε «Ω, τα ποντάκια μου». Continuing to try to posture themselves aggressively, looking for a chance to maybe punish VKS if they're out of position. Disarmus fortunately sidesteps the chain there, avoids. Ο Knight βγάζει value ακόμα. Αλλά το value που έβγαζε σε σχέση με το πόσο damage έκανε πριν είναι κάτω. Πριν έκανε ένα combo και τους έβλεπες όλους να πεθαίνουνε. Τώρα κάνει combo και οι άλλοι το τανκάρουν σχετικά καλύτερα. Upgraded borders, magic resist. Σίγουρα βοηθάνε. Oh, Trimby, nice stun. Αλλά πάλι κάνεις flash. Οκ, αλλά πάλι πρέπει να κάνεις flash. Γι' αυτό είναι κακό, γιατί ακόμα έχεις το smite. Οκ, θέλεις να παίξεις τον Baron από ό,τι φαίνεται. Θέλεις να παίξεις objective, όποιο και είναι αυτό από ό,τι φαίνεται. Αλλά ο Baron είναι το μόνο που είναι από δράκος, βγαίνει τώρα και ακόμα δεν είναι soul. Παιδιά, είμαστε στο 31 και δεν μιλάμε για soul.
Μόνος του, ρε. Ο Knight κρατάει αυτό το game μόνος του. Είναι ο Knight και τα φιλαράκια του. Επίσης εδώ, η Sivir θέλει μόη Bloodthirster, ρε φίλε. Και το Bloodthirster νιώθει πως βγάζει τρελό value στο game. Okay, κάθε φορά που βαράς wave πηγαίνεις full HP. Η LeBlanc μπορεί να σε κάνει poke, αλλά έχεις την ασπίδα και μετά το χιλάρεις πίσω. Άρα unlucky. Wait, αυτό λέει τώρα ο Caster. Nice. The Caster synergy. Ο πάλι πιάστηκε. Ο Knight είναι στον Trimby και ο Trimby στο Larry. Οκ, ο Trimby πήρε πάρα πολύ value από τον αντίπαλο mid laner που έχει όλο το damage και μετά πιάνουν τον Bean. Ο Cassandra μαζί με 3. Έκανε μια ulti που τον βάζει σε κακό σημείο και ο Trimby πάει να δώσει τη βοήθεια. Όταν πάλι ο Knight κάνει το combo και πιάνει Trimby που δεν έχει flash και είναι κάτω. Οι υπόλοιποι παίκτες μπαίνουν μέσα. Ο Bowl ακόμα κρατάει, αλλά 4 άτομα πάνω του είναι αρκετά για να του πάρουν τη ζωή. Και παρότι τα HP είναι low, η BLG φαίνεται να φεύγει νικήτρια. Ο Knight τρώει πέτρες, γίνονται slobber μέσα ο Morteus. Ο Bean κάνει το ζώνες, αλλά το αντίπαλος του κάνει το ίδιο και μετά τον damage είναι πάρα πολύ από τον Morteus και να πάρει ένα kill και μετά το δεύτερο έρχεται σε λίγο. Όχι, ο Elk μπορεί να κάνει το clean up. Wukong, η ιστορία της μαϊμούς πέφτει κάτω και είναι ace. Η την ομάδα των BLG, η ιστορία της μαϊμούς τελειώνει πολύ νωρίς. Οκ, ήταν μια μικρή ιστορία όπου παραλίγο να γίνει ήρωας. Αλλά στο τέλος πεθαίνει άδοξα. Και το fight είναι για άλλη μια φορά. Knight και πάλι Knight. Οκ, MVP φωνάζουν οι Κινέζοι fans. MVP ξανά και ξανά. Γιατί εδώ δίνει τα abilities, φεύγει από το ultimate Bard και εδώ επιλέγει να σκοτώσει τον Bard κάνοντας πίσω το W του, μπαίνει πάλι μέσα, κάνει τα dash δεξιά, αριστερά, μπερδεύτηκα και ο ίδιος, δεν που το βλέπω στο replay. Το θέμα είναι πως εδώ έχουν καθαρίσει χάρη στον Knight. Το fight συνεχίζεται όπου πιάνει τον Μοιραίου. Φεύγει πάλι πίσω στο distortion. Μπαίνει μέσα ο Bean, ανοίγει φλογοβόλο και εδώ ο Knight. Dash, δεύτερο dash, kill, γυρνάει πίσω. Ο Elk βοηθάει, παίρνοντας ένα kill, ξέρεις κάτι πρέπει να κάνει και αυτός. Αλλά πραγματικά αυτή η LeBlanc δεν αστοχεί. Οκ, δεν αστοχεί και τώρα ο Elk είναι 4 items. 6.400 damage. And still, look at Elk, higher than anybody on the other side. It was actually Boal who did the Ο Boal, ρε φίλο, Boal μπήκε μέσα σε 4 άτομα, κράτησε ο καημενούλης με Κασάντε. Αλλά το ρολόι δεν είναι με το μέρος από ό,τι φαίνεται τώρα. Η Sivir με το Mo με ανησυχεί. Γιατί δεν της δίνει αρκετό damage και είναι αυτό που λέγαμε πάλι πριν ότι καλό το Mo, ok, δεν διαφωνώ, δεν θα φας one tap και όταν γίνει activate το item παίζεις το fight καλύτερα. Αλλά το damage που δίνει δεν είναι ίδιο με τον Bloodthirster. Η Sivir θέλει LDR. Αν πάει LDR δεν μπορεί να βγάλει Bloodthirster με τίποτα. Arguably they shouldn't be. Elk right now with no Baron buff. That wave is going to quickly get cleared out and like they have they even ready. Ρε κουβαλάει, η LeBlanc κουβαλάει, είναι από τις λίγες LeBlanc που βλέπουμε μέσα να μπαίνουν δαίμονες. Δαίμονες. Though we're going once again. I mean, we'll have to see if it does end up being an issue, but I just really can't get past Morteo's going for this Hex Shrinker instead of just going BT. I really think, it makes sense. That it's all about sustain. It's not going to be a 100-0 play, I don't think. I could be wrong, and then δεν, τους λείπει damage, και φαίνεται. Οκ, τους λείπει πάρα πολύ damage. Εγώ πιστεύω ότι αν οι VKS buildaran καλύτερα σε αυτό το game θα κέρδιζαν. Οκ, και τα Λίγια και η Sivir αν buildaran καλύτερα θα κέρδιζαν. Θα μπορούσαν να παίξουν fights. Είναι και λίγο μηχανικά mistakes. Οκ, οι άλλοι παίζουν καλύτερα μηχανικά. Αλλά θα είχαν παραπάνω plays, παραπάνω ευκαιρίες. Εδώ ο Knight ψάχνει πάρει το pick. Αλλά υπάρχει magic resist. Έλα εδώ Shadow. Half HP. On of the ulti, ο Bart Pultar, φίλε. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Μετά από τα 5 ultimate όπου ο Trimby έχει αστοχήσει παίζοντας aggro, πρέπει να αρχίσει να παίζει το ulti defensive. Οκ, defensive. Έχει αστοχήσει
πάρα πολλά επιθετικά ultimates. Κυνηγάει συνέχεια και συνέχεια κάνει miss. And you can really start to feel the pressure and stress that BLG is under right now in this game. Absolutely. And I mean, Knight, he's been Βοήθα την Sivir σου. Εδώ η Sivir πρέπει να την βοηθήσει να κάνει damage. Με τον πώς έχει πάει το Gold Lead και το Itemization, έχει το Mo, αλλά ο Corki έχει πολύ καλύτερο damage build. Που σημαίνει ότι πρέπει να την βοηθήσεις να βγάλει παραπάνω autos από τον Corki. Για αυτό το game που είπαμε για να πάει στο 29,5 έχει πάει 37, θα πάει 40. Ο Ball δεν είναι κακός. Και αυτοί οι παίκτες που είναι Βραζιλιάνος δεν είναι ο Ball. Ο Μπιν είναι αδυνάτσιο κόβει το μαύρο. Αδυνάτσιο. Ο Μπιν έχει γίνει μαζί με τα κιλά που έχασε και σκύλο όμως. Ο Ball γνωστός και ως Φελίπε. Αμπόλ. Άρε μοιραίο. Παιδιά, το Bowl είναι το επίθετο του παίκτη, έτσι. Είναι το επίθετό του το κανονικό. Φαντάσου τώρα να είχαμε παίκτη Έλληνα που τον λένε Παπαδόπουλο. Ρέο δεν είναι τίποτα, δεν είναι τίποτα. Και τώρα πάει καπέλο, αλλά πάει καπέλο χωρίς penetration. Το οποίο είναι πάντα πρόβλημα. Και με ένα death είναι πολύ κοντά στο να χάσουν το πρώτο τους inhibitor. Κράτησαν τόση ώρα παίζουν αμυντικά, παίζουν ωραία. Έχουν χάσει πράγματα, αλλά διαφορά ήταν 2 χιλιάρικα. Και τώρα βλέπουμε inhibitor να πέφτει, bot αν δέχεται πίεση μπορούν να κάνουν transition εκεί κατευθείαν. Είχαμε έναν Δημήτρη Μπούκι που το είχε στο όνομα Τζιν Μπούκι. Καλός παίκτης. Να το πάλι. Πάλι κάναμε ulti-bard. Και τώρα τι κάνουμε, δεν έχουμε ulti-bard. Πάμε να παίξουμε fight 5v4. Πιάσαν τον Μορτέους, πρέπει να κάνει flash μακριά. Μπρε μέσα πάλι ο Ντισάμις, τον οποίο είναι καλό για να πετάνε ιόνα, μετά οι υπόλοιποι πέφτουν κάτω. Και η Λεμπλάν κάνει δουλίτσα. Όσο η υπόλοιπη ομάδα όπως και ο Κόρκι προσπαθούν να σκοτώσουν κάτι έξτρα, αλλά ο Bowl είναι μεγάλο tank και η Sivir ζει με ελάχιστο HP. Πάρα πολύ λίγο. Αλλά κάνουν counter jungle, έτσι. Θα πάρουν το red buff, θα πάρουν όλη τη ζούγκλα. Αυτό είναι πολύ μείον gold. Και όταν κάνεις counter jungle είναι μείον gold για αυτόν, συν για σένα. Τώρα αυτό που είδαμε την counterplay έχει όταν ο άλλος παίζει έτσι. Μηδενικό counterplay. So many flashes spent across the board there, though, as that just seemed like a very disjointed fight for VKS. Μεγάλε Knight. Μεγάλε Knight. Και ο cameraman μας δείχνει, ρε φίλε, την τέλεια αγωνία εδώ που λέει κάνει recall ο άλλος. Τι μπορεί να γίνει? Και ο Knight μπαίνει μέσα one shot το αντίπαλο AD. Ακόμα και θα πάρει και το exhaust. Μπορεί να φύγει μακριά. Δίνει free ban στην ομάδα του. Άρε Knight, άρε. A 39-minute back and forth bloodbath is determined by a single pick as BLG finds. Είναι και soul, όχι είναι soul point, ευτυχώς. Ευτυχώς είναι soul point ακόμα. Αλλά ο άνθρωπος θέλει να παίξει στο επόμενο γύρο, έτσι. Δηλαδή, αυτή η BLG σίγουρα δεν πείθει για μετά. Δεν πείθει, φίλε, για τον επόμενο γύρο αν παίξει με top ομάδα. Αν παίξει με top esports, αν παίξει. Και top esports δεν πείθουν. Πλάκα, στον επόμενο γύρο οι καλύτερες ομάδες είναι η T1 και η CFO. And then Morteo's getting picked there means the Baron buff is secured once more, means Soul Point is secured once more. Γιατί αυτή η BLG και από FlyQuest χάνει και από Top Derby θα είναι. Τώρα μην πω ότι χάνει από MCOI και γίνω περίεργος. If they lose this one, their worlds is over. They've honestly put up a hell of a fight against BLG. It was a good game, Brazil. It was a good game. Αλλά όλα τα καλά πράγματα κάποτε τελειώνουν. Δυστυχώς είναι οι κανόνες της ζωής. Πιάσαμε την Poppy. Τι θα την κάνουμε?
Τίποτα. Knight στο side, Chain καλό, ζωνάρι μακριά, μπει μέσα ο Σάντο, κάνει ultimate, τα 4. Είναι καλό το engage μέχρι τώρα γιατί και ο Σάντο να πεθάνει έχει πάρει το tower. Αλλά ο Σάντο μπορεί να φύγει μακριά, είναι ζωντανός, έχει GA. Και δεν φοβάται να δώσει τη ζωή του για να πάρουν objectives. Και εδώ η BLG. Το ένα έξτρα πάτημα με wave από το mid lane και μείον ένα παίκτη στην VKS. Πάνε να τελειώσουν το game. Οκ, ο Bard μου ultar τα πάντα ρε φίλε. Επιθετικά. Έχουν πιάσει τον Elk. Το barrier χρησιμοποιείται. Ο Ball μπορεί να κάνει ζώνα, αλλά ο Knight έχει πάρει το ένα από τα δύο Nexus Towers. Xin Zhao υποφέρει. Μπαίνει μέσα πάλι ο Knight και δες εδώ πώς απειλεί. Αρκετά ώστε να πάρει κουμπιά και να μην τιμωρηθεί. Αλλά ο Jungler το έκανε λάθος. Και όχι μόνο ο Jungler, το AD carry του ξεκίνησε το mistake. Θα φύγει. Οκ, θα σώσουν το χιλιάρι σαν down. Αλλά ο Xin Zhao πέφτει κάτω για αμαρτήματα άλλων. Είμαστε καλά. Το game είναι ακόμα ανοιχτό, δηλαδή η Βραζιλία παίζει. Κάποιος ρώτησε χθες αν υπάρχει περίπτωση game να πάει μετά το 45. Παιδιά, είμαστε στο 42. Οκ, είμαστε στο 42ο, διανύουμε το τρίτο λεπτό. Και το soul, δεν έχουμε καν soul. I feel like he desperately needs a bloodthirst. I know, man. He needs that extra bit of shielding. But for now, VKS miraculously they keep their Nexus alive. I mean, it's such a problem when you look. Κάποιος γράφει είναι ένα fight. Παιδιά, είναι ένα fight για οποιαδήποτε ομάδα. Αν η VKS πάρει το fight με τον Impostor να παίζει μπροστά. Ο Knight πιάνεται! Αν το κάνουν αισθάνει είναι dead! Πριν πάνω του μοιραίο και θα πάρει το kill. 1100 gold shutdown μπορεί να πάνε ευθεία mid lane. Δεν πιάνεσαι στο 43, έτσι είναι ψέματα! Αποκλείεται ο Knight να παίζει τέτοιο game 42 λεπτά, 43 λεπτά και να πιάνεται τώρα. Οι άλλοι μπορούν να πάνε ευθεία. Το ένα fight που λέγαμε. Είναι δυνατόν. 3v5. Ο Bean πρέπει να κάψει το wave το επόμενο. Πρέπει να κάψει το wave στα δύο towers. Τι καίει. Και αυτό, και αυτό. Οπότε κάνουν ζώνη από τώρα. Ο Shadow παίζει επιθετικά. Ο El κάνει πάρα πολύ damage, αλλά teleport από τον Cassante. Είναι μέσα στο tower ο ήρωας. Γεια σας. Ο Bean πάει για το base! Τους κυνηγάνε. 2v5 chase. Ο Bean μπαίνει μέσα. TP ξεκινάει από τον μοιραίο, αλλά δεν έχει πάρα πολύ HP. Ο Bean θέλει να λήξει το game. Overheated. Γυρνάει για να σκοτώσει. Θα πάρει το ζώνες του μοιραίου και μετά τον Nexus είναι ο στόχος. Θα κάνει barbecue την ταλίγια. Ακόμα πηγαίνει ευθεία. Ποιος είναι κανείς. Και με τον Knight να κάνει join και αυτός. Ο Bowl δεν είναι αρκετός, παιδιά. Ο Bean λύγει το game. Με backdoor κάνει teleport και GG, well played. Οι BLG θέλουν τόσο πολύ να χάσουνε. Αλλά ξέρεις κάτι. Ξέρεις κάτι, έχουν αυτό το plot armor. Έχουν το plot armor και το plot armor δεν τους αφήνει να πέσουνε. GG, backdoor special, nice. Ωραίο game. Ωραίο game. Ξέρεις κάτι, ήταν ποιοτικό. Όχι τόσο ρε φίλε, αλλά ήτανε fun. Νομίζω ήταν πολύ fun. Και το αστείο ποιο είναι, ότι βγήκε under 29,5. Οπότε εγώ το δίνω under. Αχ, φίλε, το πρόβλημα είναι ότι ο Cassante κατάλαβε ότι έπρεπε να είναι back. Ο Cassante ήξερε ότι πρέπει να μείνει back και να κάνει wave clear. Αλλά όταν πάτησε teleport για να ανέβει πάνω, εκεί τους εκμεταλλεύτηκαν. Μπράβο! Μπράβο, Μπραζίλ! Vamos, España! Όχι, λάθος χώρα. Vamos, Μπραζίλ! Και ανοίγω και το giveaway. Όσοι πληρωθήκατε πάρτε μέρος, παιδιά. G321, κληρώνουμε ένα G321 στο τέλος της μέρας. Άρα αν θέλετε φρέσκα ακουστικά από Logitech και να τα φοράτε, φίλε, ολοκαίνουργια, wireless, για να περνάτε καλά στις μέρες σας, πάρτε συμμετοχή.
frustrating. It's an ugly ending to a very ugly game for BLG. Like if I'm BLG, I am absolutely not happy with the way I played today. Μας έδωσε content. Μας έδωσε content αυτό το game, respect. Πώς με συμμετοχή κάτω στους πόντους, εκεί που έχεις Pokeballs, τις πατάς και υπάρχει μία επιλογή που λέει giveaway. Ρε εσείς, μάγκες, τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Κάτσε να δω. Wait. Είναι ώρα για T1. Είναι ώρα για T1! Let's go! Το γνωστό Faker time. VKS, respect. We thought it was going to be a one-sided matchup. I did not expect them to fight the way they did. And BLG. Ale vamos, μπράβο Μπραζίλ. Πάλεψες ρε φίλε, έφυγες με το κεφάλι ψηλά. Κανείς δεν περίμενε να κερδίσεις, αλλά έφυγες με το κεφάλι ψηλά. Και αυτό που μετράει. Πήρα παιδιά, αν θέλετε να μάθετε αν πήρατε συμμετοχή στο giveaway, όταν πάρετε συμμετοχή το γράφει στο chat. Οκ, λέει ότι αυτός έκανε redeem τη συμμετοχή του. Ωραία, update τα results. Τέλεια, όλα update παιδιά, όλα τα commands είναι έτοιμα. Ούσο ρε τι κάνετε τις πατάτες. Kadima Award. Παιδιά, επειδή χθες δεν έβγαλα βίντεο, το Kadima Award θα πηγαίνει στον Σούπα. Σήμερα δεν νομίζω ότι κάποιος αξίζει Kadima Award. Όλοι έπαιξαν ok. Ακόμα και ο Trimby δηλαδή με τα ultis που αστόχησε είχε ok game. Δεν νομίζω ότι από αυτό το series πρέπει κάποιος να πάρει το Kadim. Δηλαδή αν από αυτό το series έπαιρνε κάποιος το Faker Award, ήταν ο Knight. Ήταν ο Knight. Ήτανε τρομερός. Θα δούμε από τώρα ρε φίλε, φαντάζεστε να δώσουμε Kadim Award στον Faker. On Kadim Award. Είναι impostor on ρε φίλε. Δεν μπορώ να πάω κόντρα με αυτό, είναι impostορας. Kadim Award στον coach των VKS για το λούσιμο στο draft. Σε coach έχουμε δώσει. Ναι, έχουμε δώσει μια φορά σε coach. Καλημέρα στο πιο ωραίο stream της Ελλάδας. Ωραία τα λες φίλε μου, πάρει VIP τώρα. Κάτσε ρε Νίρο, αύριο έχουμε 3 ματσάκια από τις 8 το πρωί, θα χάσουμε τον ύπνο μας. Ναι. Παιδιά, αύριο ξεκινάμε 8 το πρωί. Δεν νομίζω να βάλουν T1 8 το πρωί. Αλλά πάλι. Ο Μπέγκ είναι σε καμιά ομάδα τώρα. Στους DK δεν ήτανε. Coach. COSTREAM, οκ. Πώς κάνω redeem για giveaway πρέπει να είμαι sub. Όχι, απλά πας κάτω στις Pokeballs και πατάς την επιλογή που λέει G321 giveaway. Οκ, όλα έτοιμα για εσάς παιδιά στα giveaways. Αυτά τα giveaways μπορείτε να πάρετε όλοι μέρος, είτε είστε καινούργοι είτε είστε παλιοί. Αρκεί να έχετε πόντους. Οκ, δηλαδή αν δεν έχεις για να πάρεις σήμερα και βλέπεις το stream, θα έχεις για να πάρεις τις άλλες μέρες. Και είμαι aiming και showmaker, πώς έμειναν έξω. Γιατί έπαιζαν χάλια ρε φίλε, έχασαν και από τους... πώς τους λένε, από τους BFX το τουρνουά που παίζανε. But thanks για τα follows, ποιοι κάνανε follow. Ο Chial San έκανε follow τώρα, ο Γιάννης, ο 207, ο Retribution. Παιδιά, καλώς ήρθατε στο stream. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα follows και που είστε εδώ. Ελπίζουμε να μην τα δείτε τα παιχνίδια. Δεν μου έχει την επιλογή, παίζει όλο από κινητό. Όχι, πρέπει να την έχει κανονικά. Σε μένα είναι η πρώτη επιλογή. Klein Mind, ναι, δίνουμε ένα award την ημέρα. Με tier 3 συμμετοχές πόσες παίρνω. Παιδιά, πόσο EP έχουμε σήμερα. Πόσο σας είχα πει.
Ναι, μία φορά τη μέρα, παιδιά. Μία φορά τη μέρα μπορείτε να κάνετε redeem και να πάρετε συμμετοχή. Σήμερα τελειώνει αυτό το giveaway. Okay. Και ξεκινάει και καινούριο giveaway αύριο. Καταλάβατε, δηλαδή σήμερα δίνουμε το ένα headset, αύριο δίνουμε κι άλλο. Όχι, αύριο ξεκινάμε κι άλλο, δεν ξέρω πότε θα το δώσουμε, αλλά το ξεκινάμε. Glob진 εγώ δεν πήρα. Αλλά η αγαπημένη μου Logitech, ρε φίλε μου, δίνει ό,τι θέλω, okay. Είναι insane, παιδιά. Μας έχουν φορτώσει μόνο το gear. Όλη η Ελλάδα φοράει Logitech. Δεν είναι καν αστείο. Αλλά μου είπανε, θα σου δώσουμε μπόλικα τέτοια. Το ποντικάκι το δώσαμε. Τι άλλο θα μου στείλουνε. Θα δούμε. Η Razer πώς και σταμάτησε τις χορηγίες. Νομίζω η Razer στην Ελλάδα έφαγε πάρα πολύ σκατά από το παρελθόν. Γιατί θυμάστε ότι όλοι το είχαν, ρε φίλε, αλλά δεν ήμασταν και πολλοί επαγγελματίες παλιά. Οπότε σου λέει τι να ασχολούμαι. Να σας πω, είναι περίεργη αγορά. Είναι περίεργη αγορά αυτή τη στιγμή. Έχω highlight μήνυμα, duo Q 2 και 2 για emote. Έχουμε τον Σάντο. Θα δω η τρομπόν, πρέπει να είναι εκεί. Sweaty. Yeah, I bet. Άρε Σάντο παιχταρά. Double Ganger πρέπει να είναι, έχουν Bluetooth αυτά. I think we all needed to catch our breath after this one. I want to go back all the way to the beginning. Όσα είναι με Bluetooth είναι και για το PS5 νομίζω. Obviously the series didn't start off very well. You had the top dive. Yep. But then I do think both you and Elk bounced back really nicely with a lot of, in your case, sideline plays. In this case, also users of the Kaiser ultimate to pick up a lot of kills. So you go for that dive, it doesn't work. Like, how do you kind of bounce back, keep your head in the game? Because we were looking at them like, if I'm that jungler, I'm so tilted. I mean, we just need to like look forward, right? And I mean, our comp late game is still good, so we just needed to scale, and it worked. So not worried at all. I mean, αυτοί δεν είχαν άλλον jungler, έχουν πολλούς jungler builds, τους αλλάζουν συνέχεια. Yeah, game one was... Ο base one είναι ο δεύτερος jungler. Game one was a little bit cleaner. Yeah. Having watched you guys through παιδιά, ακούστε με λίγο. Το που έχω βάλει την κάμερα είναι στρατηγικό. Αυτόματα κοιτάτε εκεί, επειδή είστε ό,τι είστε, οπότε κοιτάτε και εμένα αυτόματα. Εντάξει, είναι στρατηγική τοποθέτηση. Μην τρολάρετε. I think actually we're just a bit too nervous. I think on the stage, I think we're just not, I don't know, free enough. Okay. We just play too strictly, and it's not our play style, you know. So I think we just need to shake off this today, even though it's a win. I think it didn't stand our standards. So I think tomorrow is gonna be a new day, and we'll make it to the playoffs. Yeah, and you don't have a lot of time to get ready and bounce back actually. So to get ready tomorrow, what is one thing that you would have to focus on? One thing that you especially have to work on to get ready for this best of 3? I think we just need to get a good sleep and play our game style. It's gonna be easy. Have some fun. All right. Hello, Billy the Kid. Well, have some fun. Thank you so much for joining us. Ευχαριστούμε, Σάντο. Best of luck tomorrow. Now we have another matchup coming up. It is going to be 100 Thieves versus T1. I'm here with Trimby after the exit for Vivo Kid Stars έχουμε κι άλλο interview against BLG. My God, that last game was so incredibly close. Can you tell me a little bit about that and about those moments? Εγώ θέλουμε και καλεσμένο. Παιδιά, είναι πιο δύσκολο να βρούμε καλεσμένους από ό,τι πιστεύετε. Πίστευα ότι θα είναι εύκολο, αλλά ακόμα και τώρα είναι δύσκολο να βρούμε πράγματα. We had it in our hands, but as you may like think or not, like BLG is like a team that actually has like some fundamentals like prepared, and I think for us it kind of showed that throughout the year we didn't put like that much like good practice into that. So at the end of the day, you know, even though we had it in our hands, we just slipped it by, and it was just it feels bad, you know. Yeah, of course. I can see you're Για immediately οι φανέλες των VKS έχουν πολύ κακό fit. Can Ναι you ή tell me όχι? how you look back on this world's journey Πολύ overall, κακό and fit. perhaps also your time in this Brazilian team? Yeah, I mean, I did like when I joined, and then like after our first split, I was actually rethinking like whether like I'm gonna even be here. So I'm really happy with the fact that I'm at Worlds, and I think the players stepped out massively. And even though there were like days that
we are all like really frustrated with how things were going, especially at Worlds. You know, we actually all of them stepped up, and I'm really thankful for that. You know, it just felt like, yeah, they were there stepping up massively as like rookies, which is incredible. Yes, final words for the LTA fans, the Brazilian fans, maybe also the European fans. You have them all. I'm sorry, because I was a European representative and και στους άλλους που την είδα δεν είχε ωραίο fit η φανέλα. Αν δείτε τις φανέλες των Thieves, θα δείτε πόσο όμορφο fit έχουν σαν φανέλες. Σε όλους. You absolutely did. Thank you so much. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τριμπάρε. Για αν κερδίσει ένα game οι Thieves, είμαι χαρούμενος, αλλά και δεν νομίζω. For T1, despite finding themselves in the 1-2 group, this should be a clean sweep and a reminder to never bet against them at Worlds. Θυμάστε που πέρσι το παγκόσμιο ο Κέρια χτύπησε το κεφάλι του με το κύπελο. Έφαγε μπόγκ από το κύπελο πέρσι. Ο πιτσιρικάς. Owner versus River is definitely the matchup. Wait, το Zeus ήταν την Κέρια. This 100 Thieves team, I love them so much. I'm so sad that this is, let's just say, like. Πώς είχαν φάει πόγκ με το κύπελο. Their last potentially failed. Αυτό είναι highlight moment. But yeah, where it starts for me for both of these. Α, ναι, ο Κέρια είχε πάει τουαλέτα. Ο Zeus είχε φάει το κύπελο. River is kind of the engine for a lot of what 100 Thieves want to do. Owner has been such a standout for T1 even when they have struggled. So I think that's God has abandoned us. Αυτό είναι από πέρσι, no? Some of the draw reactions, από το 23. Έχω χάσει τις χρονιές. Τα κάστρα αυτά. With what I think is one of the best world's quotes of all time. This video I even retweeted. If you haven't seen it, it is hilarious. It's so funny. Ναι, παιδιά, μπορεί να είναι το τελευταίο παιχνίδι των 100 Thieves. Οκ, αν χάσουνε, ο οργανισμός τέλος, δεν θα ξανά είναι στο League. Και να κερδίσουν δεν θα είναι στο League, αλλά καταλάβατε. Οπότε είναι η τελευταία φορά που οι Thieves μπορεί να παίζουν παιχνίδι στο League of Legends. Guys, I don't know. I don't know if this is good. Είναι σημαντικό. I think it was River. His mom basically being like, good luck, and he's just like cackling at it right here. Γιατί δεν έχουν λεφτά, δεν τους βγαίνει φίλε το project. Όχι, και μερικές φορές το κόβεις πριν σε χαντακώσει. Γενικά οι Thieves σαν οργανισμός έχουν πέσει τελευταία. Δεν είναι τόσο ψηλά όσο ήταν παλιά. Παλιά ήταν πολύ ψηλά. Κοίτα, δεν θέλω να κερδίσουν την T1. Η T1 θέλω να κερδίσει. Okay, let's be honest. Αλλά θέλω να πάρουν ένα game. Sniper at the time before his days coming onto the team, and I think the big reasons they cited were, or one of the big reasons was, in the meta they really wanted to be able to play Rumble and Sion, and those were two champions that Sniper had been having a lot of trouble with. Dokla δεν θέλουμε να χάσουν τη T1, ξεκολλάτε. During 100 Thieves kind of rise and qualification. Okay, αν η T1 χάσει, το stream είναι cooked. Champions are still really relevant in the meta today, and also now Dokla is a Joyan star. From his videos. Every day there is a new vlog coming from Dokla. We're talking a bit more about έχουν παίξει με BLG, Top Esports, Hanwha Life και T1. Τι πρόγραμμα είναι αυτό, ρε φίλε! How do we think this one is going to go? I want to check out the Mastercard fan predictions here on X. It's a T1 2-0. 76%. Όπα! Of a prediction. Yeah, the fan prediction is also going to be. Come on, guys. I thought it would be higher. I thought it'd be at least 77-23, not bad. Not bad. 2 θέσεις μένουν για αύριο, 3. Αύριο έχουμε 3 best of 3 στο κάθε να δίνει θέση στα playoffs. Μέχρι στιγμής σε ποιο game έχεις τα περισσότερα views? FlyQuest G2. FlyQuest G2 φτάσαμε 1380 views μαζί με το YouTube. Ας πούμε 1300. On the face of 100 Thieves here. Dokla wanted this matchup. He was thriving for this matchup. Let's see if this is going to go in his favor. In this do or die matchup, once again, 100 Thieves, the last dance that there is for the history of the organization. And T1, as we said, they always find a way to come back. Πήγανε, boys. Ήρθανε. For this team.
obviously they're favored in today's matchup. One player that we want to expect to show up. Ήρθαν τα Raid Boss. Είναι ομάδα Raid Boss, μόνο ο Doran δεν είναι Raid Boss. Ο Doran είναι λίγο she. Λίγο oopsie. Alright, and let's see how this one goes. 3 games to prove it all between these two teams. Casters, take it away. Είναι αλήθεια ότι ο Faker μικρός δεν θέλει να παίξει LOL, δεν γνωρίζω. Όποιος χάσει εκτός, η T1 με το ένα πόδι στην πρόκριση, με το άλλο στον αποκλεισμό. Το θέμα είναι ποιο πόδι θα κουνηθεί μετά. Έτσι δουλεύει. Τώρα όταν βλέπω ρε φίλε Keria vs Seila, FBI vs Guma, ο Χριστός και η Παναγία. We've had some pretty good games at Worlds so far. One intro wasn't like the other. The accolades of the two teams. Να πω κάτι. Η φανέλα της T1. Μ' αρέσει, όχι, ξαναδείξτε λίγο. Δώστε πλάνο στη φανέλα T1. T1 have 0 LCS trophies, I will admit that. Yes. How many 100 thieves have? Κωνσταντίνε, απλά νομίζω ότι είσαι υπερβολικά μεγάλο fanboy. Νομίζω ότι αυτό είναι το πρόβλημα. They won that someday roster. Oh yeah. They won someday. Exactly. All right. Well, time for the real world finals. Αυτή η λίστα που φοράει ο Guma πόσο κάνει? 5.000. Be prepared for the unexpected. Είναι αλήθεια ότι οι οπαδοί των 100 Thieves πετούσαν δυναμητάκια έξω από το ξενοδοχείο των T1 για να μην κοιμηθούν. Τι λες, μα τα διαβάζετε αυτά. Πού θα έχουν οπαδούς οι Thieves? Στην Κίνα για να πετάνε δυναμητάκια. But I think the biggest criticism surrounding this team Να right now τους is their ξυπνήσουνε. There have been certain question marks around the plan that they've brought in and how easily they've been shut down in their losses. But their opposition wasn't exactly easy. CFO came out the gate swinging with a really good plan. We saw a similar thing come through from Gen G, their longtime rivals who knew exactly how to shut them down. And as we get ready for draft, I'm very curious to see what T1 has prepared for us. Στην Κίνα δεν θα τους παίρνανε με τις φάπες, Ελλάδα είναι. Παιδιά, δυναμητάκια έξω από το ξενοδοχείο, είσαι σοβαροί. Και λογικά δεν θα φέρει εκεί την αστυνομία ή T1 να τους πάρουν όλους να τους μπαχλαρώσουν. Να πούνε, α, θα τα ακούμε όλο το βράδυ, γιατί είμαστε μαλάκες. I mean, if you know 100 Thieves, this is a team that wants to fight, that wants to be really aggressive. So I think if there is to be any chance, you need to see Quid and River playing at their best and on a super aggressive duo where they can really make things happen. That is kind of the recipe to success. Είχαν και κασκόλε. Παιδιά, ήταν 3.000 άτομα με κασκόλε 100 Thieves. It's kind of a similar story to what we were talking about in game number 1. Wanting to see VKS play aggressively. Talking about how it would be the biggest upset in the history of Worlds if they won. I feel like both points. Ποιοι έχουν blue side? Οι Thieves έχουν blue side. As well. 100 Thieves have got to turn those nameplates off. Literally go into the settings, just turn it off. It doesn't matter. You've got to play your game. Bans are already starting. Bard, Azir, Poppy banned out by 100 Thieves. T1 with the Yunara, Orianna, and Sion. It's actually not Poppy, so that is a bug. That's what I was trying to get your attention for. Because we're in-game in the client, it's an Alistar ban, so it's not a Poppy ban. What? Okay. So it's actually not showing correctly. Η Poppy δεν είναι Poppy. Η Poppy είναι Alistar opinions. Not actually banned. It's like the old school bans that you would do like in season 1 League of Legends. Τι μου έπαιζε πουθενά παλιά. Όταν λες παλιά. Παντού έπαιζε. Insta log Xin Zhao τα λίγια ρε. Ωραία, θέλω να δω τι μπορεί να παίξει ο Quid στο mid lane. Okay, γιατί εδώ άλλος παίρνει κατευθείαν τα λίγια. Α, ο coach της T1. Έχουνε τον Mata που έπαιζε. Victor σε τα λίγια στην Zhao, είσαι σίγουρος? Το early games είναι cooked με Victor, δεν μπορείς να κάνεις fight ποτέ. Silas! Nice! Silas Quid! Παιδιά, ο Quid είναι καλός με Silas, είναι από τα καλύτερα picks του. Αλλά το λοκάρει ευθεία πάνω στα λίγια. Οκ. This is him at his best, is on the melee champ. So
I want to see what they can get done. They're going at best. It's full dive. This is 100 Thieves. This is what we wanted to θέλουν see αυτά. as well. You are not going to lock Victor and play for a 4-item Πάρουν game και of League of Legends Αμπέσα. and beat T1. Το Αμπέσα είναι καλό deny από τον Doran. choosing Doran to θέλω να play δω their Jax. territory. Έχουν πάρει 3 100 μιλής. Thieves, Ψήνεις it's να gotta παίξουμε be Jax. fast, It's got to be furious. They got to play like family. And that's what I want to see here in this first game. Το νιώθουμε. Renekton, το ακούω και αυτό. 3 μιλής. Απλά το Renekton δίνει καλύτερη ulti πάνω στον Sylas, πιστεύω. Στο τέλος είναι πάλι 3 μιλής. Εντάξει, μπορεί να βγάλει value, καλό counter matchup. Αλλά θέλω να δω έτσι λίγο πιο hot picks, φίλε. Ο Doran με Jax στο LCK έπαιρνε games. Και κουβαλούσε games. Faker might have won 5 world championships, but that doesn't matter because 100 Thieves can't read. So they can't even, they don't know. Πανάρουν το Ziggs. This team, man, is a lot of fun to watch. 100 Thieves definitely one of my favorite teams to watch in the LTA. Πρέπει και το Corki θα ήταν καλό και για τις δύο ομάδες. Το Corki είναι καλό και για τους δύο. They were in dead last. Dokla joined the team, and they're able to make it all the way to the finals weekend in LTA, go to Worlds, upset BLG, and then they're rewarded with the most brutal gauntlet of teams imaginable Μπανάρουν και Rakan, οι άλλοι μπανάρουν Karma. Φοβούνται το Caitlyn Karma. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό, γιατί ο Γκουμαγιούς με αυτά τα picks είναι ωραίος. Ο Γκούμα έχει παίξει και As. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε δει As από τον Γκούμα. I mean, you're right on the money. They started out summer split with just like a Ρε, η ερώτηση τώρα είναι, οι Thieves θέλουν range, θέλουν να παίξουν range, θέλουν να δώσουν κάτι στο AD carry για να παίζει μακριά, ή θέλουν να πάνε balls to the walls και να πάνε όλοι μαζί ευθεία, σαν πεντάδα, σαν μπουλούκι και να φορσάρουν fights. Wait, μας κοροϊδεύει ο Caster. Δεν είπε ότι ο Alistar είναι ban. Τους πήραν τον Corki. Τους πήραν τον Corki. Hey, κάνεις Νίλα και κάνεις lane swap. A really dominant support matchup, you know, as this 5th pick counter pick here from Keria. Lucian getting hovered. I feel like I believe more the Sivir when you're talking about the pairing with all these melee champions. I could see Sivir, I could see Jhin, I could see things along those lines that could kind of support and buff up what we are seeing in these first 3 Τώρα αυτό είναι picks Alistar ή Poppy. Thieves. But we'll see where they want to go. Αυτό είναι Alistar ή Poppy. Apparently the Poppy was Poppy and it's the in-game client that we have on the laptop that's Οκ, παιδιά, τελικά η Poppy ήταν Poppy, ο Alistar είναι Alistar. Εντάξει. Οι κάστρες τρολάρουν. Poppy is actually Poppy. Poppy is not Alistar. Alistar is How is Alistar. the spectator client not bugged, but the in-game client is bugged? I don't know. Don't worry about it. Αυτός ο Varus ήταν on hit lethality. Μπορεί να παίξει lethality, έχει κόσμο να δώσει πόνο, αλλά μπορεί να παίξει και on hit γιατί οι άλλοι δεν έχουν range. Μπορεί να παίξει πάνω στο range τους με τον μπουλούκι που λέγαμε. Οκ, θέλω on hit. FBI, θέλω on hit. Αλλά εδώ τον τη χάσαν τον Corki, παιδιά. Ο Corki, το ότι δεν τον πήραν οι Thieves ήταν μεγάλο χτύπημα γιατί ήταν το καλύτερο AD carry εδώ. Ότι ήταν το καλύτερο AD carry εδώ, γιατί και οι δύο ομάδες παίζουν short range και ο Corki στα short range κάνει χαμό. Γιατί στα κάρι στο το W σου μπορεί να κάνει και αυτό το damage αν παίζουν πάνω σου και καϊτάρεις πίσω. Not bad. Λοιπόν, predictions. Leona θα βοηθήσει με το follow-up, αλλά δίνει και καλή ulti στον Sylas, μην το ξεχνάμε αυτό. Λοιπόν, 100 tough ή tough 1. Παιδιά, ποιοι θα κερδίζουν, τα 100 tough ή το 1 tough. Πείτε μου εσείς. Οκ, πείτε μου εσείς, θα πάμε για αρχή ποιος κερδάει και δεύτερο game θα δούμε. Οκ, βάλτε predictions, παίζει T1, το περιμένατε. Είναι η ώρα του. This second time wanted to change that, but up against T1 here, this team, yes, they are 1-2, but you never ever can count them. Παιδιά, εγώ ξέρω ότι 100 τάφ είναι παραπάνω. Ωραίο prediction, even φαίνεται. Οκ, είναι κοντά. Absolutely incredible. We have multiple T1 skins locked in 400 Ds though against T1. I love it, man. We got T1 Sylas, T1 Varus. Was there any others? Ποιος είναι με τα T1 skins οι άλλοι. Sick. Suck my meme με το gift subs on the Doom.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον Gitsa Boy, The Doom, welcome to the jungle. Διάξου λέει αλήθεια, το είπανε και στον αντένα ρε. Το είπανε στον αντένα, το δείξουμε μετά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον Gift Sub. Ελπίζουμε το Doom να είναι εδώ και να έχουμε ένα όμορφο watching experience. Του Flex 31 emote. Κλείνουμε το giveaway και το ανοίγουμε πάλι μετά. And at the center of all the early game action here, you know, for Και ελάτε να μαζευτούμε να κάνουμε έναν κύκλο. Αχ, παίζει lethality βάρους. Ξαναλέω, το lethality βάρους δεν είναι κακό. Αλλά η Λεώνα έχει πάρα πολύ armor. Ο Ζιντζάο δεν θα τρώει damage και ο Ρενέκτον θα είναι και αυτός πάρα πολύ άνετος. Ενώ με τον hit η Λεώνα θα πέφτει πολύ πιο γρήγορα. Το είδαμε! Όταν ο Χαν Σάμα έπαιζε versus Λεώνα, έπαιξε on hit. Γιατί μπορούσε να δώσει φάπες. Και ήταν πάρα πολύ καλό το play. Skipper, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Strays Boy. Thank you, welcome! Hey, enjoy τα badge σας, παιδιά. Enjoy τα badge όσοι κάνετε τώρα sub με το παγκόσμιο και enjoy το game. First time T1 lost 2 games in groups. Όντως. Πρώτη φορά που είχαν 2 games. Βάρη. Και πάλι thank you, Skipper. Από το 2013. Dire, but then when you keep in mind that it is 10 years, a decade of Worlds for T1, and this is the first time that they've lost that second game before we get to the knockout stage, it does probably Κοίτα, μπορούμε να πούμε πως και η κλήρωση για την T1 ήταν περίεργη. Ενώ τι γίνεται ρε φίλε, είπαμε να παίξει T1 και έχουμε gift subs. Όπα, αφιερωμένο στον Faker. Οκ, αφιερωμένο στον Faker που θα πάρει το solo flash από τον Queen. Όσο ο Μπαλίτσας θα πάρει το gift από τον Bull, thank you very much, καρδούλες. Fuck it bro, και ο Imbra! Με ένα ακόμα στον XX, ο Κώστας πρέπει να είναι εδώ. Ο XX Κώστας πρέπει να είναι εδώ, thank you. Καλά, εδώ ο Quid, δεν ξέρω γιατί χάνει το flash του, πήγε πάρα πολύ μπροστά. Οκ, νομίζω το γλέντισε λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Και επειδή χάνει solo flash, γίνεται στόχος για gank. Γιατί όπως είπαμε το ταλί για Ζιντζάο, πιέζει πολύ καλύτερα από το Silas Wukong. Λόγω του ότι η ταλί για μπλοκάρει τα dash εύκολα και ο Ζιντζάο έχει χρόνο να στακάρει το knock-up. Πουλ και Imbra, πάλι thank you boys, ευχαριστούμε. Ελπίζουμε τα παιδιά να τα ευχαριστηθούν και να χρησιμοποιήσουν τα emotes. Καλά trades, φίλε, να βλέπετε εδώ ο Varus, επειδή το παίζει lethality. Αν στάκαρε tempo, θα τους εκφόρσαρε να παίξουν λίγο πιο defensive. Τώρα ενώ το trade είναι καλό, με τον hit θα ήταν ακόμα καλύτερο. Παίρνει solo flash, ότι το πήρε solo το flash. Wait, περιμένετε να δούμε λίγο το dive. Γιατί ο Ντόκλα εδώ κινδυνεύει και ο Owner το παίζει όμορφα, αλλά τώρα πέφτει κάτω, παίρνει το heal. Πήρε το heal από μπισκότο. Όχι, δεν ήταν μπισκότο, αλλά πήρε το heal από το kill. Ήταν dead από το shot, αλλά στο τέλος θα ζήσει. Ενώ παιδιά ο Faker είναι sub στο κανάλι. Θα κάνουν pause για να πει ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Skipper. Ο Faker νομίζω το εκτιμήσει. Ένας Faker που είναι μπροστά λίγο στα CS. Και δεν έχει πάρει κάποιο τεράστιο lead. Αλλά δεν έχει σημασία. Θέλει απλά να πιέζει, να έχει το πράιο. But they can now cover bot side because Doran just TP's there, and Guma walks top to now lane against Dokla, who's been put very far behind. So this is really huge for T1, all off of this dive, this early action from Owner. Η 5, ναι, τον Faker τον κάνουμε, έχει κάνει μόνο στο Faker sub στο κανάλι, ρε. And the state of the waves is really important as well because on the top side of the map, είναι φίλος μας. Το dive ήταν ολόσωστο. Το dive ήταν ολόσωστο γιατί ακόμα και ο Doran που έκανε τα abilities πριν στα κάρτα knock από Owner άφησε τον αντίπαλό του τόσο low όπου υπήρχε αρκετό kill pressure για να τον σκοτώσουν. Υπήρχε το range που λέμε. Ψάρουνε για να πάει ο Quid back να αγοράσει.
Αν το Metagold είναι even στο mid, παρά το flash, άρα η αγορά που θα κάνει ο Quid είναι πιο χρήσιμη, γιατί ήδη ο Faker έχει αγοράσει και παίζει τόση ώρα το lane. Dokla παίζει ένα champion με πάρα πολλά dash, άρα δεν κινδυνεύει απαραίτητα. Αλλά εδώ βλέπετε, είναι ο Wukong, αν κάνει recall εδώ και πάει bot lane, το ιντάρανε. Γιατί χρειάζεται τον Wukong να παίξει κοντά σου για να μην φάει dive ο συμπαίκτης σου, γιατί αν φάει dive στο μεγάλο wave θα μείνει πίσω levels. Τους κάνει 2v1. Τους κάνει 2v1, τώρα special. Τους φλασάρει, μπρο, θα πάρει το flash του FBI. Τι θα γίνει για τα 100 ρέικο, ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy. Ένας καφές προς τιμήν σου. Αν και δεν πίνω καφέ. Ένας χυμός, οκ. Big, thank you, boy. Κόκκι, ελπίζω ένα game για την Thieves. Οκ, η T1 φέρεται πολύ πιο δυνατή. Πρέπει να θυμηθούμε ότι είναι T1 σε παγκόσμιο, σε ένα σημείο που όλα καίνερ, φίλε. Κάθε defeat που κάνεις και παραπάνω από το άλλο και αν κάνεις 2 σερί έχασες. Είσαι εκτός. Άρα οι Thieves παίζουν, ρε φίλε, χωρίς να έχουν κάτι να χάσουν. Αλλά η μία ομάδα έχει να υπερασπιστεί τόσα πολλά, όπου περιμένω τη δαιμόνια φόρμα που λέμε. Και βλέπετε τον Doran ήδη ξεκινάει, ρε φίλε, πρεσάροντας. Δεν θα πάρουν κάτι παραπάνω στο top, αλλά θέλω να δει η κάμερα το top lane wave για να καταλάβετε τη διαφορά που δημιουργείται τώρα. Γιατί ενώ στο bot το wave εδώ μπορούν να το κρατήσουν λίγο, αλλά στο top lane ο Corki, αυτό ήθελα να δω. Δείτε τι wave έχει. Όχι μόνο τη wave, δείτε πού το έχει. Άρα εδώ η Ambessa για να πάει ένα CSR ήδη βγαίνει σε κακό σημείο. Ο jungler της είναι στη λάθος πλευρά του παιχνιδιού. Δεν μπορεί να τη βοηθήσει και η Λεώνα έχει καμπερωθεί εκεί. Οπότε ο Γκούμα CSR χωρίς τον Dokla να μπορεί να πάει κοντά. And it's one of the most frustrating experiences in League of Legends, knowing that your only option is to sit there, watch the minions die, and just essentially wait your turn. Yep. So bot lane did have a free setup, but I was questioning it initially, but with the grub spawning now, they wanted to quickly push out bot, make the rotation up towards top. Bro, τι είναι αυτό το emote? Doesn't have TP available, so now 100 Thieves will guarantee numbers advantage. Note though that with the push in top lane, T1 still have access Όχι, to η the river. T1 μου αρέσει πως έχουν ξεκινήσει. Αλλά εδώ αφήνουν τον Renekton κάτω μόνο του, δεν έχει teleport. Προσπαθούν να πάρουν τα voids. Θα τα δώσουνε. Κοίτα, τουλάχιστον δεν βλέπουμε το brain dead contest. Εδώ μπορούν να πάνε να πάρουν ένα. Έφυγε πολύ νωρίς. Δεν έφυγε πάρα πολύ νωρίς. Γιατί να μην πάρεις και τα 3? They're going to get just that. Owner and Carry move into the pit. So 2 grubs over to 100 Thieves, 1 for T1. And again, το FBI είναι πολύ πίσω στο XP και φταίει το πόσο έχουν μοιράσει τα waves. Τους έχουμε δει να χάνουν πάρα πολλά waves. So yes, 100 Thieves is going to get credit towards the feat of Monster slaying on that one, but the grubs still get split, and T1 also even on that feat, considering they have the first Drake. I just keep looking at the scoreboard and I see Doran and the advantage that he's built for himself. Look at that. Ο Doran παίζει μετά το dive, η Ambessa χάσε πολλά, το swap δεν βοήθησε γιατί ο Corki φρίζαρε. Στον bot Renekton τους έπαιξε 2v1, τους πήρε το flash. Ο οποίος είναι τρελό σε 2v1 κατάσταση, παίρνει το flash. Χάνεις το δικό σου, αλλά δεν σε ενδιαφέρει, φίλε. Δεν υπάρχει πια. Ο Varus δεν μπορεί να παίξει επιθετικά γιατί θα χάσει. Level 8 on Doran. Dokla just now getting to level 8. Nice trade from Dokla though. Ο River θα φύγει από τη σωστή πλευρά του τείχου, αλλά πάλι ο Faker βλέπει μακριά. Μπορεί να του πάρει το flash. Mirror flash για τον Wukong. Και τα flash θα είναι σε Thieves, τα χρειάζεσαι. Είναι ο τρόπος για να πέσεις πάνω στον άλλον. Οκ, μην ξεχνάμε ότι το engage αυτή τη στιγμή είναι 4 άτομα μιλή να μπαίνουν μέσα και να κυνηγάνε. Γιατί έβγαλαν τα κουτιά του Corki, γιατί ήταν toxic για το παιχνίδι. Όχι πάλι dive. Ωραία, πουσάρει το wave Renekton, ανοίγει ulti, κάνει empowered stun, τρώει one shot το άλλος. Don't think that Dokla can really do much about it Είναι realistically.
Well, we'll see right now. He wants to step forward, try to clear out some of that wave a little bit, but Doran immediately... Μπορεί να κάνει ulti εδώ πέρα, μόλις πάει να μπει ο Zinzao. Αυτό. Μπορεί να πάρει το kill, θα του πάρει το flash. Και θα πάρει και το kill, μεγάλος Dokes. Okay, the big Dokes! Το έπαιξε καλά. Από την άλλη, T1 παίζει λάθος το CC και πεθαίνουν και οι δύο. Με το double kill η Αμπέσα στο top lane. Ωραίο play από τον Dokla. Εδώ βιάστηκαν με το stun. Το stun έπρεπε να γίνει combo με το damage του Zinzao. Αλλά η Αμπέσα παίζει καλή ulti στο knock-up που κάνει ο αντίπαλός της. Και δες το τουλάχιστον τον σκοτώνουνε. Αλλά το δίνουνε πάρα πριν gold πίσω. Εντάξει, δεν σκοτώνεις. Ο River δεν έχει και το ultimate, οπότε και τον Faker να πιάσεις πάλι δεν πεθαίνει. Το skin είναι του Faker, ναι, και ο Varus παίζει με το skin του Guma. Τους κάνουνε BM. Θέλω να δω το stun. Βλέπετε εδώ, για κάποιο λόγο Doran. Solo kill! What? Bro, ο Quid πρέπει να πάρει Team Liquid. Quid, σε θέλουμε. Οκ, θέλω να καταλάβεις, σε θέλουμε Team Liquid. Πρέπει να έρθεις. What? That was a solo kill on Faker from Quid. Gentlemen, 100 Thieves are playing with solo the bolo. name plates off. They do not care what they're Ρε, αυτό που πήγα να πω είναι ότι ξεκίνησε με stun για κάποιο λόγο Renekton, ενώ και το stun το θέλεις για όταν κρασάρεις το wave. Οπότε ήταν μίνι λάθος του Doran. Όπα ρε. Δεν έτυχε, πέτυχε. Κροσάρουνε το δράκο. Παιδιά, οι Thieves δεν παίζουν άσχημα, γιατί εδώ δίνουνε πράγματα, αλλά κροσάρουνε τον δράκο. Ο Quid θα πεθάνει. Ο Quid αν πάει κοντά θα πεθάνει, το ξέρει αυτό 81 και ήδη έχει πάει να παίξει προς τα κάτω. Έχουν πάρει δράκο, plates mid, plates bot, οπότε η διαφορά στο goal συνεχίζει να είναι για την T1. Και έστειλαν τον Varus mid. Okay. Έστειλαν τον Varus mid να πιέσει πίσω το wave και ο Quid τώρα μπορεί να πάει κάτω να πάρει και αυτός κάποια CS. Έχει το Rocket Belt και γίνεται πολύ επικίνδυνος τώρα. Chains, τρώει το knockback. Πέτυχε το slow και μετά έκανε W auto και το auto έφυγε πάνω στο flash του Faker! Τρέχει όμως, είναι fast! Το σκότωσε. Riot! Μπορούμε να μην έχουμε replays! Fuck τα replays, θέλω να βλέπω τα kills! Παίρνουν πάλι, έχει ultimate εδώ ο River. Μία φορά η σπίνα, παίρνουν για δεύτερη σπίνα, μετά πάνε να πάρουν κι άλλο kill στον Doran και ο Kerry πρέπει να φύγει μακριά. Οι 100 Thieves απλά παίρνουν κυνήγι. Απλά τους κυριάνε παντού και παίρνουν kills. Πώς? Όχι. No. Δεν γίνεται αυτό. Ο Quid είναι μπροστά 350 gold. Dokla is just making it work. We said at the start of this series, be prepared for the unexpected. And I think that this is about as unexpected as we can get. Dokla finding the 2v1 outplay. Another περιμένουμε το 1-5 που κερδίσει τη T1. Εδώ ο Faker είναι τελείως εκτός position. Και το combo του είναι καλό. Ξαναπέφτει στις Peters, ο Quid τρώει stun και μετά το Facer ενεργοποιείται. Αλλά τον βρίσκουνε. 100 Thieves are taking control over the map. 100 Thieves playing with confidence. I mean, this is the definition of a vibes team. When things are feeling good, this team is ο Ομπάμα λέει πάρε τηλέφωνο να ξενικιάσεις από τώρα, γιατί τα views αν δεν περάσουν την T1 θα πέσουν. Graphics there. Sorry, I can't quite read it. Είναι best of 3 μάγκες και αυτό να χάσουν έχουμε κι άλλο, αλλά δεν το χάρουν κι αυτό. Την έχουν στήσει στον Faker, έχουν δει τις πέτρες. Το combo φεύγει νωρίς. Αν είναι κοντά και να παίξουν κάποιο slow. Τον κάνουν protect, τον κάνουν cover. Τον βοηθάει να πιέσει το wave. Ο Quid κάνει overextend το Rocket Belt, τον βοηθάει να φύγει μακριά από το combo και παίρνει ulti Zinzao. Με την ulti Zinzao θέλει να σκοτώσει την πιθανότητα ότι θα πεθάνει από το dive.
Τα lanes έχουν γίνει assign ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Ρε. Βλέπετε, οι top laners είναι top, τα AD carries θα πάρουν mid και οι δύο ομάδες κάνουν copy-paste. Που μου αρέσει, αυτό δεν το βλέπουμε συχνά. Αλλά πρέπει να τονίσουμε κιόλας ότι η T1 έχει δύο δράκους, okay? Για να πάρει kills. Οι Thieves έπαιξε μακριά από τους δράκους. Κρόσαρε. Εδώ όμως, τον επόμενο δράκο, σου επιτρέπει το παιχνίδι να πας να παίξεις απ' την άλλη ή μήπως πρέπει να κάνεις contest, να φαϊτάρεις με τον gold που πήρες. Οκ, ταουεράκι. Αν πάρουν το Herald, μπορεί να φύγουν με tower. Κοίτα, με το Herald μπορείς να παίξεις για δύο tower stop και να θυσιάσεις τρίτο δράκο. Είναι αυτή η καλύτερη κίνηση. Θα μπορούσες να παίξεις φίλε για το tower mid και να παίξεις και τον δράκο. Γιατί καλώς κακώς Wukong Silas έχεις και αν μπέσαμε item, άρα το Spike σου είναι εκεί για να φαϊτάρεις. Άρα έχουν δύο plays. Ή το στέλνουν top για να πάρουν full gold, να πάρουν 1500 gold φίλε με τα waves και όλα αυτά. Ή κάνουν contest και παίρνουν mid. For both teams. T1 taking that objective puts them in a great spot, and it also has the extra importance of T1 took first turret. 100 Thieves were first to 3 kills. Both teams stand with 2 neutral objectives thus far. Whichever team, secures this Drake will also then have the upgraded. Σάλας δεν έβγαλε κάτι ακόμα και η Ιταλία έχει HP, δεν έχει stack tier. Οπότε η ασπίδα λείπει. Renekton έχει πάει με stride. Renekton με stride. Αυτό σημαίνει πως χάνει το side σίγουρα. Οκ. Δηλαδή, επειδή έχει αυτό το item, ο Renekton δεν μπορεί να παίξει τα traits αν έχει Black Cleaver. Άρα η Ambessa έχει πιο εύκολο side. You can see, look at the vision being placed down by T1 around this Dragon Pit area. They've got wards in the side brush of mid lane. They're setting up wards in the tri-brush here in bottom lane. They want total control. They want to see where 100 Thieves are coming from, when they're trying to arrive. River goes over the wall here towards the Drake Pit. He has Ayla off to his left. Owner jumps in after the Wukong. Παιδιά, για κάποιο λόγο έχω πάρα πολλούς viewers που είναι νοσοκομείο, έχουν κάνει εγχειρήσεις αυτή την περίοδο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να βλέπετε παγκόσμιο, έτσι. Αλλά ελπίζω να είστε καλά πάνω απ' όλα. Θα έχουμε fight, get ready, θα έχουμε fight! Teleport. Κατεβαίνει ο Renekton, το Herald κάνει spawn. Το Herald θα πάει προς το mid για να δώσει push, ενώ ο τείχος στα λίγα είναι λίγο νωρίς, γιατί θα πέσει. Ενώ ο Quid είναι εκτός. Είναι πάνω σε δύο άτομα. Κάνει flash, παίρνει μαζί του τον Keria. Το smite θα πάει στο Wukong, παίρνει πάλι για το fight, τον έχει πιάσει μετά ο Zinzao, μπορεί να κάνει καλό τώρα και ο Quid έχει ακόμα το ultimate Leona. Το καρφώνει μπροστά, δεν πετυχαίνει τίποτα. Αφήνει το slow και μετά ο Owner τρέχει μακριά. Το kill έχει πάει στην ομάδα των Thieves, αλλά το combo του Faker είναι clean πάνω στον FBI. Ο Doran κυνηγάει 3, αν βρει το stun μπορούν να πάρουν ένα και μετά το slow είναι αρκετό και να πιάσει αγελάδα. Κάτω! Και το support της Thieves με το double kill για τον Owner. Ο Quid εδώ έχει την ευκαιρία ρε φίλε, έχει καλό ρο και να κάνει stun, αλλά το αστοχεί τελείως. Και τώρα κινδυνεύει. Η ομάδα του δεν μπορεί να βοηθήσει. Παίζουν πάνω σε πέτρες και από ότο σε ότο μπορούν να δώσουν τρίτο kill πάνω στον Owner. Mad Zinzao κυνηγάει. Και αυτός ο Zinzao είναι όντως πάρα πολύ mad, παιδιά. Δεν χαρίζει τίποτα. Εδώ ο Owner το κουβάλισε. Insane ulti. Οκ, insane ulti από Zinzao. Γιατί δείτε εδώ πώς του σπάει. Ενώ ο Quid σμερφάρει με το πώς παίζει. Σμερφάρει με το flash που κάνει. Δείτε το ulti Zinzao. Περιμένετε. Εδώ. Boom. Τους διώχνει όλους μακριά. Απομονώνει τον Ayla. Και ο River δεν μπορεί να κάνει engage γιατί έχει φάει knockback και έχει φύγει μακριά. Μετά ο Faker με πολύ καλό combo μπορεί να πιάσει τον FBI και μόλις πεθάνει το AD carry, οι Thieves τους λείπει damage. Ο Quid είναι από την άλλη πλευρά και δεν έχει ultimate για να παίξει. Χάσαν τον Δράκο, αλλά το fight ήταν καλό. Βέβαια, παιδιά, για τον Doran, εγώ πιστεύω ότι δεν μπορεί να φύγει από T1. Δεν υπάρχει καλύτερη αλλαγή για τον Doran. Hello, Sosa. Okay. Λέμε για τον Doran ό,τι λέμε, αλλά δεν υπάρχει καλύτερος από τον Doran για να γυρίσει. Υπάρχει ο Zeus, αλλά δεν θα γυρίσει. Okay. Δεν έχεις ποιον να τον αντικαταστήσει. Zesai. It's feats for 100 Thieves, right? So this is a very close game
Δεν υπάρχει And that one περίπτωση. really came down to execution. FBI absolutely going to want that fight back. If he flashes that, it's a Ο totally Ντόκλα different θέλει story. αντικείμενο. Μόλις βγάλει δεύτερο item, ο Ντόκλα θα κερδίζει full τα side plays. Dragon, at the most, maybe they can get a bunch of kills and try to turn that into something more. But you're right, it's about Otacon now. And 100 Thieves Παιδιά, ο Zeus έφαγε low ball. on that top side. Οκ, στα συμβόλαια και είπε στο T1, παιδιά, αν δεν μου δώσετε καλό συμβόλαιο, θα ψάξω αλλού. Έψαξε αλλού, βρήκε καλύτερα. Η T1 άργησε πάρα πολύ να του δώσει καλό συμβόλαιο και του λέει unlucky. Είναι αργά τώρα. So I think that's a totally reasonable choice. And the top lane tier 1 tower on T1's side is Και είχε also δίκιο, just και είχε barely δίκιο. hanging on. A big thing about Otacon Γιατί στο fights τέλος is δεν είναι ρε making φίλε για τα sure λεφτά. the enemy team Οκ, does not είναι have η the αξία nearby που σου tier δείχνει η 1 ομάδα turret τι to try έχεις. to retreat towards after a fight. It can make a huge difference in getting a Ο punish, Zeus winning a δεν θα fight, πεινάσει επειδή θα all πάρει sorts of situations. 400 T1 χιλιάρικα still παραπάνω standing στους with a Hanwha little Life. bit. Could be a Αν μείνεις big στην difference D1. maker. Αλλά είναι το Again, θέμα ότι 100 νιώθεις ότι Thieves δεν gets the opportunity to try σου δίνει to την κατάλληλη push. αξία They will σου. be able to secure it easily. Oh, that's As the Sonic Scryer's is. trinket is going to see the Otacon. It's T1 immediately deciding they want the objective. Oh, They've River, already πρέπει να το got the κλέψεις. 100 HP. I think 100 Thieves might be a little bit late to the party. Θα Nice το read. χάσουνε, βέβαια. Ο River μπαίνει μέσα μαζί με τα γελάτι. Θέλουν να κάνουν smite. Το παίρνει ο River. Ο Κέρι είναι low. Ο Ντόραν έχει κάνει καλό fight. Έχει βρει τον FBI από την άλλη. Ο Ντόκλα κάνει άπειρο damage και έχει δύο άτομα πάνω. Τώρα και τα δύο μπορούν να κάνουν flash και να φύγουν μακριά. Ενώ τώρα ο Ντόκλα πέφτει κάτω και αυτός γιατί. Γιατί ο Γκούμα παρότι η ομάδα του είναι low, αυτός είναι full. Οκ, ο Γκούμα είναι full, μπορεί να δώσει όλο το damage με δύο items κόρκι. Ο Λεώνα και τα Λίγια μπορούν να φύγουν από τους τοίχους και επειδή φεύγουν μακριά, οι Thieves φεύγουν σχεδόν με άδεια χέρια. Οκ, παίρνουν objective, αλλά τίποτα άλλο. Και πήραν και tower. Όπα ρε, η διαφορά πότε πήγε τόσο big. Ο Quid το παίζει. Αλλά κυνηγάει το λάθος άτομο. Ο Quid ήταν πίσω. Τους πιάσαν στο rotate μωρέ, οι Thieves δεν μπήκαν όλοι μαζί. Το ότι κλέψανε το objective, λάκι. Εννοώ, τυχερό γιατί θα χάναν το game εδώ πέρα. To winning out on these fights, but you'll see in this instance, the fact that River even gets into the pit was crazy enough. Faker with Ο Quid είναι στη βάση, τώρα είναι στα Wolves. Θέλω να σκεφτείτε αυτό το fight, αλλά με τον Quid να είναι στο fight. Οκ, ο Faker πεθαίνει και ο Kerry πεθαίνει. Αυτό ο Kerry απλά περπάτησε μακριά. Οκ, αλλά ο Quid φτάνει τώρα στο fight. Right, Quid is walking for base the entire fight. It's a 5v4, so you get in, you take the Otacon, you almost kill those people. If Quid was there, they're probably just dead instantly, you know, off of that great engage from Dokla. But T1 forcing the objective once again. They start up the dragon, but 100 Thieves reclaiming space in the area. Quid's looking to steal a good ult. Τι γίνεται, replay βλέπω ρε φίλε, ξανά και ξανά το ίδιο fight. Ζώντε ζαβού στην ίδια στιγμή μπαίνει μέσα ο Quid, κάνει ulti στην Zhao, μπορεί να πάρει, Valor πάρει, είναι low. Το ultimate Leona δεν πετυχαίνει κάτι και ο Quid ακόμα μπορεί να παίξει το fight για να πάρει kill στον Kerry, αλλά αυτός ζει. Αρνείται να πεθάνει και ο Doc είναι μόνος από την άλλη, αλλά ο Doran πεθαίνει και αυτός, το Planers down. Το Redemption πέφτει. Ο Ayla θέλει να κάνει peel. Ο River περνάει λίγο damage στο stamp, πετυχαίνει μετά πάλι ο Faker κλατσάρει. Το smite θα πάει στον όνερο στο Quid μέσα στο pit. Γυρνάει με τα centra, δεν πετυχαίνει. Και ενώ το Q μπορεί να κάνει λίγο damage, δεν μπορεί να κάνει αρκετό. Ο Kuma καθαρίζει και το Velo σκοτώνει τον αντίπαλο jungler από την ομάδα των Thieves. Αλλά η T1 ακόμα είναι μπροστά. Faker, face check. Το Hex Flash πηγαίνει μακριά και μετά ο Ayla ψάχνει combo. Δεν μπορεί. Τα slows είναι πολλά. Η Ιταλή για πέτρα μπορεί να πάρει κάτω το kill. Και μόνο FBI όρθιος boys. Μόνο FBI. Bro, είναι ωραία fight, ok, είναι ωραία fight στο game. Ανταλλάζουνε one for one τα tops. Ο Owner παίζει πραγματικά οριακά, τρώει το... Πραγματικά οριακά με τα stance. Χαλό! Ο Faker είναι σε φάση I'm fucked. Αλλά παίζει ένα pick το οποίο τρέχει. Λόλο. Έλα εδώ παιδάκι. Faker, ό,τι είπαμε ρε φίλε πριν ψωμί και αλάτι. But the Wukong can never get there with him. The Silas can never get there with him. He hits the ulti onto Faker, got him low. Οι Thieves, αν ήταν καλύτερο team, κέρδιζαν. Οκ, έχουν παίξει μερικά καλά fights. Αλλά δυστυχώς mechanically είναι χειρότεροι. Είναι πολύ χειρότεροι.
Exhaust το Zinzao. Μπαίνουν μέσα με commit. Θέλουν να πάρουν το kill και να το πάρουν. Ο Quid έχει πάρει τα credits. Keria μπορεί να φύγει και από αυτό. Παιδιά, ο Keria περπατάει κάθε fight μακριά, αλλά τώρα 2 άτομα της T1 Red Dead με τον Baron να βγαίνει. Τι έγινε, κάτσε ρε! Μόλις πέθαναν, ενώ βγήκε και ο Baron! Γι' αυτό το στείλαν έτσι. Top 3 games so far. G2 FlyQuest, Hanwha FAL και μπορεί να βλέπουμε το τρίτο. Εδώ ο Honor είναι πάρα πολύ deep και ο Ayla δίνει όλα τα cooldowns. Τον πιάρουνε με αμπέσα. Ο Keria ξεφεύγει. Γενικά ο Keria έχει ζήσει 3 fights με ελάχιστο HP, δηλαδή 2 spells μακριά από το να πεθάνει. Αλλά ο Dora είναι πολύ extended εδώ. 2.000 διαφορά ακόμα όμως τη One. Ο Quid μ' αρέσει, παιδιά. Ο Quid μ' αρέσει πολύ. Μπορεί να κάνει μερικά λαθάκια, αλλά είναι πολύ καλός παίκτης. It is Ona and Gumiyushi where a lot of this gold is sitting, but I keep turning my attention to the man in the mid Τώρα είναι ύποπτος. getting closer and closer to level 16. The standing gold of this mid-tier 1, the bot-tier 1, these towers are up for grabs. Αυτό δεν ήταν T1 play. Να ξέρετε, εδώ η T1 ήταν μέσα στο τίπολο jungle, ενώ ο Baron έβγαινε. Και αυτό εννοείται πως, φίλε, δεν θα δουλέψει στο πλευρό σου. Γιατί πιάστηκε ο Honor και μετά τους δίνεις timer, δεν μπορείς να κάνεις contest χωρίς jungler. Infernal Drake. They're going to expire, pop, whatever you want to call it, at about exactly the same moment, which means 100 Thieves are going to have control of the rift. Fight right here. Up to the Drake. Now Keria gets over the wall with a blast cone. River jumps in, pops a cyclone on Faker. That was not the fight they wanted. Got a little bit too excited, but hey, there's still still πίσω από το map. Τα emote που κάνουν bounce. Τι? Someone from 100 Thieves needs to go and catch it. They're kind of over-grouping on this bot side while they were fishing for that fight. A flash commit from River was very deep when they should have just focused on securing this tower. Παιδιά, εδώ ο River, να σχολιάσουμε κιόλας ότι χάνει τα spells πριν το δράκο. But a little bit too deep there from 100 Thieves. I mean, I think he maybe thought Ayla was still going to be able to get in behind. Οπότε χάνεις ulti flash πριν το δράκο. Δεν παίρνεις τίποτα. You do not have flash for the pivotal fight, for the soul fight that is likely to decide the game here. If T1 ήταν λίγο τρελό εδώ πέρα. Ο River νομίζω ότι χάρηκε λίγο παραπάνω. That is going to be a massive resource missing now for them. Also have to note that not only is it the Seekers that's broken, Faker's not even building. Ulti θα έχει, να δεν έχει ulti flash. Οκ, το να φτάσει στο backline έκανε, μόλις έγινε πολύ πιο δύσκολο. Ο Βάρος είναι ok σε items. Ο Βάρος θα είναι ok για αυτό το fight. Η Αμπέστα 2 items upgraded μπότες. Οκ, το fight είναι πιο δύσκολο για την T1 από πριν. Γιατί έχουν καλύτερα items οι 100 Thieves και έχουν πάρει Prio, έχουν πάρει Vision. Quid? Τι κάνει? Και η Zonias πρέπει να κάνει W να πάρει heal, δεν μπορεί. Ο Honor έχει πάρει το kill. Ο River βρίσκει τον Kuma, τον σηκώνει μία φορά και μετά έχουν ανταλλάξει από 2 kills. Τώρα μπαίνει μέσα ο Honor για να πάρει το δεύτερο και την δικιά του ομάδα. Ο Dokla παίζει το δικό του fight. Ο Dokla σκοτώνει τον Kuma! Στο 3 βγαίνει και μπορεί να φύγει μακριά. Τον Πετροβολούνορ πάλι ζει. Ακόμα και με τον Quid να βγαίνει ευθεία. Πώς ακριβώς! Ο Dokla κερδίζει 3v1. Και ευτυχώς για την T1 ο Honor το παίζει καλά, αλλιώς ήταν cooked. Το παίρνουνε. Δεν μπορούν να τους κάνουν stop. Ο Dokla παίζει για το flank, πρέπει να το σκοτώσει. Και το θέμα είναι ότι ο Dokla παίζει πάνω, μπορεί να πάρει kill. Ο River παίζει πάνω στον Kuma και αυτός. Τον διώχνει μακριά. Αλλά όλο το fight παίχτηκε χωρίς καν να παίζει ο Quid. Έπαιξε στην αρχή, πήρε το μισό HP του Honor και μετά πέθανε. Δεν το πιστεύω. Ζω την εποχή όπου ο Dokla σμερφάρει versus T1. Παιδιά, θα μου πούν τρελό. Τους παίρνει μπόλικο HP, αλλά χάνεις γρήγορα το mid laner σου. Και δείτε τον Dokla εδώ. Οκ. Βοηθάει. Σκοτώνουν τον Keria. Σναϊπάρει τον Kuma. Παίζει πάνω στις πέτρες, μπορεί να κάνει ability auto, να πάρει το kill και μετά να φλασάρει μακριά. Και θα πάρει και το flash του Faker.
fight. Dokla has hit a good ulti in on the backline. Look at the Και θα πάρει και το flash το fake. on the 100 Thieves coaches there. Golden Glue, huge reactions. They are still in it. This game is almost dead even, but still, it is on that knife's edge. One fight this late in the game. Θα τρελαθώ έτσι. Οκ, θα πάθω κάτι περίεργο. Ο Κόρκι δεν πάτησε flash. Ο Κόρκι δεν ξέρω αν δεν ήθελε να πατήσει flash γιατί έλεγε ότι πεθαίνει έτσι κι αλλιώς. Ωραία, να δούμε λίγο τα spikes. Ο Honor είναι πολύ μπροστά, έχει Guardian Angel, ενώ ο Wukong έχει πάρει upgraded botes και έχει μόνο τον BF. Ο Quid δεν έχει Zhonias, ο Faker το έχει ολόκληρο. Ο Quid αν βγάλει Zhonias στο επόμενο buy είναι καλά, αλλά για τώρα είναι πάρα πολύ πίσω. Οπότε αν μιλήσουμε για items, αυτός που είναι πολύ καλά στο παιχνίδι είναι ο Dokla. Είναι insane ο Dokla. Και από την άλλη το lethality βάρους σου με τα φθηνά του αντικείμενα έχει φτάσει στα 4. Οκ, το lethality βάρους είναι λίγο περίεργο pick. Θέλει τα chains, θέλει να στακάρει το passive για να βγάλει damage, χωρίς αυτό δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Οπότε τον βλέπουμε μέσα στο fight και ο Quid βγάζει Zhonias. Άρα η μεγάλη διαφορά, η μόνη μεγάλη διαφορά για τους T1 είναι το GA του Honor. Παιδιά, το lethality βάρους, αν παίξει ability στα λάθος άτομα, το value του είναι πεσμένο. Ότι γιατί εδώ αν ο βάρους παίξει βέλος πάνω στο ulti του Xin Zhao ή στον Renekton, δεν θα βγάλει το ίδιο value. Πρέπει να καταφέρει να βρει καλό access με τα βελάκια του στο backline, να περάσει έστω και ένα βέλος. Το κάνουνε. Ξεκινάνε. Το ξεκινάνε, παιδιά, τους προκαλούν. Θέλουν να τους φέρουν μέσα στο pit. Ο Quid κλέβει ulti Xin Zhao. Μπορεί να παίξει για το fight. Μπαίνει πάνω Keria με flash. Μείον ένα flash για τον Keria. Ας το έχει και το ulti, παιδιά. Ο Quid παίζει στα όρια. Πήραν ένα flash, ένα TP και χαλάσαν ένα heal. Καλό play. Και ο FBI έχασε ρο, Είδατε, είπαμε, το lethality βάρους υπάρχει λόγος που δεν το ανέφερα. Αλλά ο Quid έπαιξε τρομερά εκεί, ρε. Ο Quid πήρε summoners και τους πίεσε μακριά. I think that they thought what you thought, Flowers, which is that this Baron shouldn't die that quick, but it just melted. It was disappearing. Doran had to get involved in the fight. Ρε, βλέπουμε derby. The fight is disengaged, and Quid, my goodness, the level of confidence he was playing at the end. Ωραία, τώρα μπορείς να παίξεις με teleport mismatch. Γιατί αν ο Dokla πάει side και στο side κάνει protect το Faker, ο Faker πεθαίνει εύκολα. Ο Faker πεθαίνει στο tower. Yeah, I mean, there's no reason not to put the pressure onto T1 once again. Okay, Doran's going to be the first to see what's going on here. Quid not going to hit abscond abduct. T1 needs to try to approach Honor this. πλησιάζει, παιδιά. Honor είναι από τους πιο clutch παίκτες που ξέρω. Όταν παίζει smite το κάνει σωστά, μπορεί να πάνω στον Keria, αυτός φεύγει μακριά και μετά ο Quitter το κάνει re-engage με τα chains. Τα πετάει ευθεία και αστοχή. Ο Ayla τανκάρει στο front για πάρα πολύ ώρα και μετά ο Keria είναι ο πρώτος που πέφτει κάτω. Ο Wukong κάνει insane combo, μπαίνει πάνω σε 3, μπαίνει μέσα και ο Quid, μπορεί να κάνουν clean, από γκούμε είναι κάτω και μετά ο Faker πετάει τις πέτες, αλλά πάρει δεν μπορεί να κάνει damage, δεν πάρει το kill. Dokla παίζει ευθεία με ασπίδες. Faker σμερφάρει όλο το fight όμως! Κάθε play του Faker σωστό, κάθε πέτρα εκεί και το combo. Το τελευταίο combo ήταν clean. Bro, Faker κουβαλάει μόνος του το game στο τέλος. Το game φώναξε Faker. Παιδιά, ήταν όλο Faker, δείτε εδώ. Οκ. Όλοι μπαίνουν πάνω στον Faker. Μπαίνει πάνω ο River, μπαίνει ο Quid. Μπαίνει ακόμα και ο Dokla. Οι πέτρες κάνουν stun στην αρχή. Ο Faker καητάρει. Και εδώ το clutch. Zhonias, triple combo. Για να τους φέρει πίσω. Τι triple combo, bro. Τους έκανε 3-man combo σε Zhonias ενώ τον κυνηγούσαν να το σκοτώσουνε. Ένα δεύτερο πριν να πέθαινε, το fight ήταν over και το κέρδιζε η 100 Thieves. Ο FBI το flash τον θύμισε λίγο Jakilov. Θύμισε λίγο Jakilov. Άρε, Faker. Τα κάνει μερικές φορές αυτά και μετά λες, δεν μπορώ να πω κάτι. Δεν μπορώ να πω κάτι. Such a close team fight that a few decisions could have changed so much. Such an impressive overall game from 100 Thieves, and to be honest, they've impressed me so many times this game. I won't count them out just yet.
Το ότι πιάνει το fight στο πιο σημαντικό σημείο, παιδιά, ένα δευτερόλεπτο μετά να ήταν το combo, μπορεί και να χάναν το game. I mean, it's going to take a miracle at this point, this far behind. But like you said, one different decision, a couple little things, and that could have been their team fight. Μεγάλη φέικα. Τώρα είναι μπροστά πόσο 4 χιλιάρικα. Έχουν πάρει και Soul. Είναι πολύ πιο μπροστά από 4 χιλιάρικα. Δεν θα πω ψέματα. Αυτό το fight πίστευα ότι οι Thieves το στομπάρουν. Πέθανε ο Κέρια πρώτος και μετά πιάσανε 2-man knock-up σε Γκουμαγιούση και Faker και λες εκεί εντάξει τελείωσε. No Guardian Angel on Owner, so he will have to be a little bit more careful with his frontlining as 100 Thieves group up as 5. They know their task right now is defense, defense, defense for the next 60 seconds. I think if you're 100 Thieves, what you're looking at is 4.5 minutes. Πώς μπορείς να το καλύψεις αυτό? Πώς μπορείς να στολάρεις? Βράμε το Soul. Κάνα 10 κάπα δεν είναι, αλλά εντάξει να βάλουμε και το Baron, τα stats. Να βλέπετε τώρα ο Varus έπαιξε ρε φίλε ulti velo στη Leona, δείτε το damage. Είναι τα θέματα του Lethality Varus, ότι πρέπει να παίζεις πάντα από μπροστά με αυτό το pick. Τους κρατάνε, εντάξει, πρέπει να κάνουν λίγο respect. Μπορεί να είναι μπροστά, αλλά και οι άλλοι έχουν καλό pick potential. Μπορούν να παίξουν πάνω σε έναν και να το κάνουν one shot. Τι κάνει είναι ο Corki από την αρχή έχουν θέμα. Ο Corki θέλει οι 100 Thieves να βγάλει 0 damage, να τον πιάσουν με ulti ambassador, να το κάνουν boom, delete. Αλλά, ενώ ο Corki έχει σχεδόν full αντικείμενα, μιλάμε για 2 cleavers στα bruisers, μιλάμε για BF swords στα bruisers, ο ένας έχει GA, ο άλλος πάει τώρα για GA. Έχουν πάρα πολύ καλά αντικείμενα για να πάρουν damage στο top side της T1, που σημαίνει ότι αν κάνεις όλα τα κουμπιά σου πάνω στον Γκούμα, αυτοί οι δύο μπορούν πάλι να ελέγξουν το fight, μπορούν πάλι να κερδίσουν. Απίστευτο ότι βλέπουμε 40 λεπτό game. Some pretty huge gold leads, though, on that T1 side. You can see Asterix now completed for Owner. He's an entire item ahead of River. Όσο μπροστά, 1800 gold. Αν βγάλει GA και ο Doran, πρέπει να τους σκοτώσεις πολλές φορές. Το ίδιο έχουν όμως και η ομάδα των Thieves. Έχουν 2 GAs. Πω, το επόμενο fight, παιδιά, θα είναι Elder Fight. Το game θα κριθεί στο Elder Fight. Όλα για όλα, ρε. Όλα για όλα. Ή το στέλνεις ή φεύγεις με την απορία του ότι θα γινότανε. Και έχουμε κι άλλο game. Δεν είναι καν το τελευταίο game. And River wins it, that is the possibility for 100 Thieves. I mean, you've got Talia and Corki with an infernal soul. Your poking capability is very, very Varus, πουλά όλα τα items και πάνω on hit. Σε εμπιστεύομαι. Για βγαίνει Baron, αλλά όταν έχει Baron Elder, ο μόνος λόγος να πάρεις Baron είναι ότι δεν θέλεις να παίξεις fight. Θα πάρεις Baron, θα πας στη βάση και θα στολάρεις για το υπόλοιπο της ζωής σου, ενώ οι άλλοι παίρνουν Elder. Quid το κερδίζεις αυτό χωρίς καπέλο. Παίζει ρε φίλε, με στακαρισμένο Conqueror και το Riftmaker μαζί με το Ultimate του Renekton μπορεί. Elder Baron, ναι ρε μαλάκες, ο Elder είναι το μεγαλύτερο objective του παιχνιδιού. Οχ, τώρα νίτο! Το φλασάρεις αυτό ή όχι? Όχι. Τον έριξε low. Αντάλλαξαν ulti, αλλά ο Quid έχει πολύ μικρότερο cooldown. Πολύ μικρότερο cooldown. Ο Quid μπορεί να κάνει ulti πάλι μέσα στο fight και να πάρει το Xin Zhao. Έχει ήδη ulti ο Quid. Ρε, όλοι έχουν spikes. Δηλαδή, όλοι περιμένουν spikes. Ο Quid έχει καπέλο. Ο Renekton έχει GA. Ο Varus έχει λίγο item. Έχει full φθηνό build. Πρέπει να έχει item. Άλλος έχει ακριβό build. Σαββάνο τρολάρισμα λέγε. Κάθε φορά, αν έχεις Baron vs Elder, παίρνεις Elder. Ο Elder είναι game breaking objective. Now Baron is alive 25 seconds ahead of the Elder. Quid stealing away the Xinjiao ulti yet again. River looking towards Faker, but the με τον Elder, κυριολεκτικά, ο Corki και ο Varus γίνονται beasts.
Οκ, ο Varus με τον Elder γίνεται champion. Τι κάνει ρε μαλάκα ο Quid, μπαίνει μέσα ευθεία με το ulti Xin Zhao. Έχει ζώνιας. Κρατάει λίγο ευθεία, μπρε Dockland στο backline. Κρατάνε λίγο ευθεία για ακόμα, αλλά μετά δεν σκοτώνουν τίποτα. GA για τον Dockland είναι κάτω, τον εγκαταλείπουνε παιδιά. Απλά δίνουν την ψυχή του Dockland. Αυτός μπορεί να κάνει flash και να φύγει μακριά, αλλά όχι αρκετά. Ο Kuma είναι στην πλάτη του για να πάρει το kill. Και κυριολεκτικά φορσάρεις, φορσάρεις λίγο πριν τον Elder. Φεύγεις μακριά πριν τον Elder, φύγεις 5v4. Και όχι μόνο αυτό, δεν παίρνεις και κανένα GA. Τουλάχιστον αν είχε το GA κάτω στην Xin Zhao, να μπεις μέσα, να πάρεις kill, να κάνεις steal. Τώρα δεν έχεις τίποτα, πρέπει να παίξεις 4v5. Κυνηγάνε κι άλλο fight, αλλά ο Ayla χωρίς το Unbreaker πρέπει να πέφτει κάτω. Ο Quid παλεύει ρε φίλε, δίνει την ψυχή του εκεί μπροστά. Αλλά πάλι κάνει dash μέσα στα minions για να φύγει, ενώ ο Honor είναι στο κυνήγι. Σε λίγο έχουν dash, μπορούν να μπουν μέσα. Ο Honor τρέχει γρήγορα και μετά ο Quid κάνει άλλο dash για να φύγει λίγο πιο μακριά. Παίρνει απόσταση, αλλά το κυνήγι λέει T1. Και το game λέει T1. Ο Faker κυνηγάει, μπαίνει μέσα με τον τοίχο. Το combo είναι καλό, πιάνει τη μαϊμού. Και η μαϊμού σε όσα δέντρα και να ανεβεί. Δεν μπορεί να πάει αρκετά μακριά, παιδιά. Ο Faker τον βρίσκει, τον σκοτώνει. Και μετά από 42 λεπτά παιχνιδιού, 42 λεπτά! Οι T1 θα πάρουν το game. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ήταν καθόλου εύκολο. Αλλά οι Thieves έδειξαν ότι στο τέλος, εκεί που η μπάλα καίει, δεν μπορούν να βρουν το play. Ενώ οι T1 παίξανε comfort zone. Φίλε, παίξανε comfort zone! Λένε, είμαστε στον Elder. Όλα χάνονται. It's fine. It's fine. Όχι παιδιά, απλά θέλω να πω κάτι. Θέλω να πω κάτι. Για να καταλάβετε για ποιο λόγο μερικές φορές λέω ότι οι fans των T1 είναι περίεργοι. Γράφει ο άλλος. Χθες ένα streamer με έναν ήρωα έβαζε τον Faker εκτός τετράδα στο mid. Γι' αυτό σήμερα σας γλεντάει. Ρε bro! Με τους Thieves παίζει! Με τους Thieves παίζει! Θα μου έρθει τώρα εδώ ο Faker fan να μου πει, ξέρεις κάτι, μετά από αυτό το game, Faker νούμερο 1. Faker undisputed. Νούμερο 1. What? Πήγε στο 42! Δεν είναι proud moment αυτό! T1 points. Έχουν κι άλλο. Έχουν ένα ακόμα. Λαθόρα, δεν πειράζει. Είμαστε good. Ρε, ο Faker είναι καλός. Ο Faker είναι καλός όπως και πριν. Η BLG είναι καλή. Κανείς δεν λέει ότι δεν είναι καλή. Αλλά αυτή τη στιγμή Genji και AEL είναι ένα κλικ πάνω, φαίνεται. Πρέπει να κάνει step up για να τους φτάσεις. Και η T1 εδώ καταλαβαίνω ξεκινάει το step up. Αλλά έχεις και αύριο. Και αύριο το game είναι πιο δύσκολο. Είναι πολύ πιο δύσκολο και νιώθω πως αύριο όλα είναι στον αέρα. Αύριο δεν ξέρω ποιος κερδίζει. Ποιος κερδίζει αύριο? Θα το πω οι μάγκες, ανοίγω το giveaway. Λάθος giveaway. Ανοίγω το giveaway, πάρτε μέρος στο giveaway. Το κληρώνουμε σήμερα, μόλις τελειώσει το series. Ποιον αύριο, κάτσε να κερδίσουν πάλι. Παίζουν ακόμα, είναι best of 3. Παιδιά, δεν ξέρω, στο 2-2 πιστεύω ότι όλοι τους κερδίζουν όλους. Όλοι κερδίζουν όλους. Έχει πάρει φωτιά το League. 100 Thieves were getting the best of them in some of these fights, but at the crucial Baron fight that decided it for T1, it's Doran. Έκανε ένα για content. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει ένα για content. Μπορεί να πάει ένα για content, αλλά είδαμε ότι οι Thieves είναι καλοί. Ξαναλέω, είναι καλοί, μου αρέσουν οι Thieves.
Αλλά έκαναν μερικά mistakes. Π.χ. εδώ, δείτε τον Varus τι κάνει και τον Faker πώς απαντάει. Οκ. Δείτε τον FBI. Full HP Varus. Full HP, ρε. 0 pressure. Φλασάρει μπροστά, πεθαίνει. Δηλαδή αυτά εδώ πέρα είναι μικρά λαθάκια. Και μεγάλο πλέον από το Faker εννοείται, αλλά είναι μικρά λαθάκια από τους 100 tips που πιστεύω θα τους κοστίσουν τη σειρά. Αλλά αυτό το 3-man combo ήταν, ρε φίλε, το game breaking. Αυτό το combo κέρδισε το game. Οκ, κέρδισε το game. Give me one thing you want to see from 100 Thieves for this next game, which could be their last game. Oh my gosh. I actually might ρωτήσω κάτι, ευθεία. because I love this team so much. Ώρες έσπαγα, ευχαριστώ Renzi. Rivers last year in the LCS/LTA because he will be going to serve his mandatory military Οι service. Thieves είχαν όντως πολύ κακή κλήρωση. Είναι όντως κρίμα. Παίξανε καλό League of Legends. Δεν φεύγουν έξω χάλια. FBI χειρότερο position και το δικό μου στο solo queue. Ωπα ρε μπανκ, βαρύ αυτό. Είσαι πιο ωραίος από αυτή την πλευρά της οθόνης. What the fuck. Πάνω, αυτή ήταν η απόδοση, ρε. If they're going to take a game, 100 Thieves does need to recognize those advantages. And that's the big thing, and that has been an ongoing theme, not just today, but for the entirety of the tournament, is that you can get kills. We saw Quid literally solo kill Faker, but when it comes to the rotations on the map, when it comes to actual gold, T1 throughout that entire series... Τόκλα μου λες να φύγω από εδώ. Τι εννοείς, φίλε μου, θες να κουνήσω την κάμερα. I think that's really hard to fix. I just hope they can keep holding on to the momentum because the fight is there. A couple of key Κάνα ανανέωση στους KC. Είδα ότι ο Yike θα μείνει στην KC. Αν μείνει και ο Κάνα στην KC, λογικά θα μείνει και ο Καλίστ. Τώρα, χωρίς πλάκα να σας πω κάτι. Θα μιλήσουμε για το στο break. Θα μιλήσουμε στο break για Alec. Here is every time. Okay. Λοιπόν, η ερώτηση είναι τι support θα πάρει η KC, παιδιά. Γιατί στο mid θα πάρουν Κορεάτη, άντε πες έρχεται Κορεάτης. Στο support η KC τι παίρνουνε. Αυτό δεν είναι best of 3. Κώστα, μακάρι να το κάνετε, φίλε. Θα έχει πάρα πολύ πλάκα. Θα είναι content. Το μισό stream δεν δίνει σημασία σε αυτά που λες, Νίρο, κάνουν άλλα πράγματα. Γράφουν με το ένα χέρι, ναι. Αλλά έχουν πάθει σοκ όλοι τους. Ο Βλάντι που πάει. Ο Βλάντι μιλάει με όλες τις ομάδες του LEC που δεν είναι G2, Koi και KC. Μιλάει με όλες τις άλλες. Έτσι να με Μίκη. Κοίτα, οι KC, αν θέλουν να ανέβουν επίπεδο, πρέπει να πάρουν Μίκη. Γιατί Μίκη καλείστε bot lane είναι insane. Κάνα μαζί με Yike είναι insane. Και παίρνεις ένα καλό mid lane και η ομάδα σου είναι ήδη contender. Είναι πολύ καλός contender. Ο Μίκη θα ήταν το καλύτερο τους bet. Αλλά δεν ξέρω τι άλλο. Μετά η ερώτηση είναι τι θα κάνουν οι Fnatic. Τι θα κάνουν οι Vitality. Γιατί και οι Vitality είχαν πει πως αν φέτος δεν περάσουν, ρε φίλε, παγκόσμιο, θα διώξουν τους coaches, θα κάνουν καινούριο project από την αρχή. Και η Vitality έχει λεφτά, οπότε και η Vitality είναι πολύ καλό σπίτι για κάποιον mid laner που ψάχνει. Οκ. Η κάμερα θα ξαναμπεί όπου θέλω θα μπει η κάμερα. Μην ανησυχείτε. Πάει για Quid και Mid KC. Για Quid από όσο ξέρω θέλει να πάει Liquid. Η KC είχε μιλήσει στον... Πάλι τον ξέχασα πως τον λέγανε. Fuck, πώς τον λέγανε, τον Kini. Νομίζω είχαν μιλήσει για τον Kini. Είναι μπάους, παιδιά, οι Lost Ratones θα παίξουν του χρόνου LEC για ένα split. Όπου το split βγήκε το πώς θα παίξουν best of one σε όλοι το 8 πάνε playoffs. Οπότε οι Lost Ratones πάνε
8η τουλάχιστον στο LEC θα μπουν playoffs. Αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν πάνε για 8η. Κοίταξε πώς πάει, βάζεις κουμπαρά, κάνουμε donate, αγοράζουμε ομάδα στο LEC και κάνουμε το εμπρός Ellen Team. Και βάζουμε εθνική Ελλάδος. Big! But wait, οι One ακόμα παίζουν, παιδιά, το σκορ είναι 1-0. Ο Γιάννικος έλεγε πως το γεγονός ότι ο Σάιλας πήρε την ulti Ζινζάο σε πιο πολλά τα fights, γιατί έπαιρνε συχνά. Ο Ζινζάο εδώ, ρε φίλε, ulti Renekton είναι το καλύτερο. Και το ulti Ζινζάο υπάρχει λόγος να το πάρεις για να κάνεις isolate κόσμο. Okay, η ulti Ζινζάο, για να καταλάβετε πώς δουλεύει, ή κάνεις isolate κάποιον και τον σκοτώνεις 1v1, ή μαζεύονται όλοι σαν μπουλούκι για να μπορούν να σου κάνουν damage και εκεί ο Άλισταρ και ο Βάρους και όλοι αυτοί βρίσκουν damage. Δεν πιστεύω ότι ο Quid έπαιξε άσχημα. Πρέπει να πάρει Λεώνα για poke μέσα στο fight. Καλά, ανάλογα το fight, τώρα πρέπει να δούμε το fight το οποίο το έλεγε. Okay, δεν θυμάμαι την κατάσταση. Situation είναι πάντα το ulti το πιο θέλεις. Απλά το Zinzao δεν είναι κακό ulti. Λοιπόν, draft, παιδιά, σε κάνα τρίλεπτο. Ο Μίτλ είναι ο Πρίτη που έπαιζε, τι απέγινε. Πήγε η Ισπανία, αλλά νομίζω ότι τώρα δεν παίζει κάπου. Λοιπόν, boys, αν θέλετε πάντα μπορείτε να κάνετε follow στα socials του stream. Π.χ. για τώρα μπορείτε να κάνετε follow στο Instagram. Οκ, σκεφτείτε το, γιατί αν, λοιπόν, θα κάνουμε μια συμφωνία. Αν τα follows δεν ανέβουν στο Instagram τώρα, πάνω στη φάτσα της lore θα βάλω το πρόσωπο του Σέντου. Είναι δικό σας. Έρχομαι σε μισό λεπτό και αν δεν έχω δει διαφορά στα follows, η φάτσα του Σέντου θα κυριαρχήσει στο stream. Επιστρέφω. Ήρθα. Κάτι μπορεί να κάνουμε. Σταθή, τι στέλνεις στο chat, φίλε μου. Λοιπόν, έτοιμοι για Game 2. Αν είναι όσο καλό όσο το Game 1, έχουμε content. Μπορεί δηλαδή η μέρα να είναι 4 games day, αλλά not bad. By the way, chat, αν απολαμβάνετε το stream, μπορείτε πάντα να κάνετε και ένα sub στο κανάλι. Αν θέλετε, στο YouTube είναι free το sub, οπότε εκεί πέρα και να μην θέλετε θα κάνετε. Αλλά στο Twitch για όσους θέλουν μπορούν να κάνουν και γι' αυτό, υποστηρίζουν τα COSTREAMs. Είμαστε πάλι κοντά στα 100 για αυτό το μήνα, που μας δίνει ένα παραπάνω μήνα το 60-40. Αλλά όπως είπαμε, για όποιον θέλει και δεν έχει κάνει sub, θα μπορούσε τώρα και μπορεί να έχουμε και κάποια extra bonus στο τέλος του παγκοσμίου. Θα αφήνω να υπονοηθούν. Και παίρνετε και το badge του παγκοσμίου, το οποίο κυκλοφορεί μόνο τώρα. Κυκλοφορεί μόνο τώρα αυτό το badge για το παγκόσμιο. Πού πάρε, κατευθείαν draft. Ο φίλος είναι 40-60, 50-50. Είναι περίεργο το Σάββατο από το Twitch, είναι περίεργο. Προβλέψεις για Game 2. Θέλω να είναι όπως το ένα, δεν θέλω κάτι άλλο.
gets put in such a difficult position after that early dive, outplays in the 1v2, gets both those kills, and every team fight finding the backline time and time again. Τουλάχιστον το τρέχουν μάλλον της κλήρωσης. Παιδιά, έχουμε κλήρωση μετά, έτσι. Έχουμε κλήρωση και για giveaway και έχουμε κλήρωση και για τα games μετά. Because now you have to beat T1 twice in a row. Or 100 Thieves, their time in League of Legends. Προτράκτο δεν είναι καθόλου σάντρε, φίλε. Έτσι είναι τα πράγματα. Όποιος θέλει κάνει. Το partner team είναι 50-50 είναι πάλι. Δεν αλλάζει. For me, we saw such a massive AD carry gap in that game. Τώρα μπήκα και δεν ήταν το πρώτο game. Ήταν super derby. Super derby, να το δείτε. Οκ, full το προτείνω. We'll see how things change if they do here in game 2 as 100 Thieves. Αυτές οι ομάδες είναι στο 1-2, όποιος χάσει είναι εκτός, όποιος κερδίσει παίζει αύριο τελευταία ευκαιρία. Ο Στάθης με το gift στο ναό. Ναέ, welcome to the jungle boy, ευχαριστούμε πάρα πολύ, είσαι ακόμα εδώ. Είσαι φίλος μας πια, είσαι δικό μας παιδί, Στάθης ακόμα πιο δικό μας παιδί. Rumble pick για τον Dokla, και αυτός δικό μας παιδί. I mean, honestly, it does make a lot of sense. Bro, ο Σκυρόπουλος τι γράφει. I wouldn't be shocked if they're doing like a Yone Rumble, like full, kind of like spicy style comp. Είναι εδώ ο This team, ναός. I think, wants to go down swinging. So if the opportunity is there, I would not be shocked. Παιδιά, δεν θα πάρεις Azir ενώ είναι open. Οι άλλοι άφησαν Οριάννα, Τζάρβαν. Γιατί δεν πήρες Οριάννα, γιατί θα έτρωγες Τζάρβαν Azir. Κούκαρες πολύ τον draft. Πιο πιθανό να πάει η Aurora παρά Azir. Aurora Vi. Καλύτερα Vi. Καλύτερα Vi. Ακόμα πιστεύω. Το Aurora είναι ok, το matchup το χάνεις, αλλά Aurora μαζί με Rumble έχουν καλό matchup. Εκτός να θες να πας Γκάλιο. Όπου δεν ξέρω αν ο Quid θέλει να παίξει Γκάλιο. Coach, ποιο να πάρω. Yeah, I think basically what they were doing is you're leaving Azir Ori and you're saying if you go Ori I go Akali, if you go Azir I go Yone. Sure. And that's kind of like my read just Με το Akali θα μου άρεσε ακόμα παραπάνω η Vi. Οκ, ακόμα παραπάνω. Ο Pantheon πιστεύω θα έχει πολύ κακό game. It's against Faker, it's against T1, you gotta get aggressive. So I actually really like the plan here early on from 100 Thieves. I think, though, what's very scary is giving Ona this Jarvan, especially pairing it up with the Το chat έχει ξεφύγει, δεν ξέρω τι διαβάζω στο chat, έχετε πάθει brain damage όλοι. Το series ban που γράφει τι είναι το fearless draft, ό,τι παίξανε πριν δεν μπορούν να τα ξαναπαίξουν σε όλη τη σειρά. Οκ, οπότε είναι αυτόματα bans. Ο Γκάλιο ήταν καλό γιατί ήταν και counter true. Το comp που έχει T1 είναι Exodia. Οκ, low key. Στέλνει, όχι εντάξει και η Οριάννα της πάει την Ακάλη στην αρχή. Αλλά ο Γκάλιο της πάει ακόμα παραπάνω την Ακάλη. Ακάλη δεν μπορεί να παίξει versus Γκάλιο. Εγώ είπα, για μένα ήθελε Vi, Aurora. Και αν είναι να φας Poppy, ας το φας ρε φίλε, support θα είναι, κατάλαβες. Τουλάχιστον μετά τον αναγκάζει να παίξει Poppy και παίζεις ό,τι θέλεις. I don't care about you diving me, I'm diving you, right? So those are the kind of two schools of thought. I think knowing FBI, like I would predict that he would play something like the Jhin. That would be kind of my expectation more so than the other options. Εδώ είναι που οι Thieves στρίβουν πάρα πολύ ως προς το comfort. Okay, σταματάνε να κοιτάνε τόσο το team comp και το πώς δουλεύει και σιφτάρουν στο να έχουν λίγο πιο comfort picks που τους βολεύουν να παίξουν και να είναι ήδη πιο άνετοι. Σαν like a bang, μιλάς με τον Σκερόπουλο, είναι τρελός. Βάζουν Ezreal που με το S θα μπορούσε να είναι safe. Είναι καλό το Ezreal εδώ. Comfortably synergizes very nicely with what
Καλά, κανονικά θα έλεγα Kai στα Nautilus bot steal το. Αλλά Kai στο Nautilus σε αυτό το draft είναι χάλια στα teamfights. Δεν θα πάρεις ποτέ άσε εδώ, bro. Αν το AD carry σου δεν κουνιέται, πάρε Smolder. Δηλαδή καλύτερα πάρε Smolder. Όχι. Αν είναι Lucian Brom, κάτι τέτοιο, Kai'Sa καλύτερα, ναι. Bro, έβλεπα τα covers του και τρόμαξα. Το AD σου πρέπει να πηδάει. Αν το AD σου δεν πηδάει, έχασες. You basically have 5 short-range champions, and you're going to be flying in on a target, whether it is the Orianna or whatever AD carry that Kuma goes. I think something super defensive could be smart here, whether it is the Καλά, Jhin or ακούστε με λίγο. Zyra or Εδώ υπάρχει ένα support όπου είναι καλό και σου απάρεις το draft και το παίζει. Okay. Παίζεις Sen support. Okay. Αλλά κανείς δεν θα πίστευε. Και Tristan να παίζονταν στο draft, αλλά η Tristan δεν θες να είναι blind. Η Tristan θες να είναι απάντηση συνήθως και εδώ δεν είχες απάντηση. Το Rel είναι δύσκολο, παιδιά. Είπαμε το support σε αυτό το matchup, ό,τι και να έπαιρνε θα ήταν δύσκολο. Γιατί τώρα πήρε Rel blind και η Rel σετάρει πιο πολύ για τον Rumble. Και βασίζεσαι πάρα πολύ ότι το Rumble Rel θα βρει engage και θα φτάσει backline. Ή τουλάχιστον θα πιάσει κόσμο ώστε να βγάλεις damage. Οι T1 έχουν πολύ καλό draft, πάρα πολύ καλό draft. Λοιπόν, πόσο θα κρατήσει το game, παιδιά? Over 31 ή under 31? Οκ. Φύγαμε. Πόσο κρατάει το game? Very significant knockbacks on that Taliyah, whereas Guma in this 31, βάλ 31. Παιδιά, το άλλο κράτησε 44 λεπτά. Οκ. 31, μην βάλω 31 και 22 δεύτερα. Their positioning is going to be important. Their impact in the team fights is going to be super important. Let's see if River can find the advantages needed to set up 100 Thieves for success in these fights. Θα σε σκίσω, μίλα μου έτσι, φίλε μου. Συνέχισε έτσι. Whoop! Απλά θέλω να πω ότι δεν πιστεύω τόσο στην Thieves εδώ πέρα. Πιστεύω ότι το draft τους είναι πολύ κατώτερο όχι μόνο από το προηγούμενο, αλλά και από αυτό της T1. Τους έδωσες Jarvan Orianna για να πάρεις Rumble, ρε φίλε, πώς? Δηλαδή έδωσες Orianna στον Faker. Probably quite bad, actually. There you go. Okay, there we go. We just need to ban him into a point where he has to play as your jungle. We need to shift the game into 126 bans. I see what you're saying. Exactly. But yeah, I'm very much excited. Ωραία, τώρα έχω να ρωτήσω κάτι. Σήμερα έχω πάρει ένα game. Μου έχουν στείλει ένα email στα ρώσικα για ένα game και ένα mail στα κινέζικα για ένα game. Τι γίνεται? Θα μου μιλήσει κανείς αγγλικά. Να το swap. That was actually so impressive. That is what he's doing. He's just waiting. He's saying, okay, I have a ward protecting on that side. Γιατί μου μιλάνε κινέζικα? So he's saying, I don't want to get caught. Το άνοιξα, ωραίο ήταν. Λέει κλίκαρε εδώ και έρθεις και 1000 ευρώ. As a result, is just going to be able to immediately go to his Turbo. goals. It's going to turn into a split map situation very likely. Kaisa is ωραία, το split map βολεύει. Βολεύει, φίλε, και την D1, δεν από ψέματα. Γιατί εδώ η Rel, εφόσον κάνουν split map, αναγκάζεται να μείνει bot. Γιατί αν φύγει, ο Jarvan δες που είναι. Είναι μέσα στο σπίτι σου. Ότι είναι κυριολεκτικά μέσα στο σπίτι σου ο αντίπαλος jungler. Αν πας να κάνεις ένα βήμα μακριά με τη Rel και να πεις ότι πας να κάνεις gank στο mid, να πας στο top lane, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Και γιατί είναι αυτό κακό? Γιατί ταυτόχρονα λιτσάρεις XP από τον top laner σου και δεν προσφέρεις τίποτα στο bot. Γιατί το double melee versus double ranged, μαντέψτε ποιοι κερδίζουν για αρχή. Sunny Ray, τι γράφεις μωρέ? It does give you so much more survivability in lane, especially with the additional healing that you can get from your passive, but your kill threat is significantly lower in the late game. Electrocution has become such a staple in Akali's kit to give her that extra kill threat. To not run it, παίζει με Fleet. Το Fleet είναι το πιο φλόρος rune. especially when we move into the side lane.
but for the laning phase, it really does allow you to stay that much Τα healthier. 9 CS που έχει πάρει για αρχείο Ντόκλα δεν είναι άσχημα στον F2. Ο Quid παίζει επιθετικά. Φορσάρει trades, η Akali μόλις πάρει 6 έχει τρομερό kill pressure πάνω στην Orianna. Και το βασικό πράγμα που θέλεις είναι να μην μείνεις πίσω στο gold μέχρι να πας 6. Έχουμε δει αυτό το matchup που πηγαίνει χάλια για τις Akali παίκτες πολλές φορές. Εδώ! Το ότι η Rel έφυγε. Ο Jarvan πάει bot lane είναι dive. Είναι κάθε φορά dive. Γιατί αν δούμε το wave στο bot lane, αν πάει κάμερα bot, θα δείτε ότι μπορούν να το χτίσουν για να βγάλουν dive στο slow push. Βλέπετε. Οπότε η Rel επιστρέφει πίσω αναγκαστικά. Επίσης το score είναι 1-0 υπέρ της T1. Αν χάσουν οι Thieves είναι εκτός. Το τελευταίο τους game ever σαν οργανισμός. In League of Legends. They already confirmed back at the start of this year that they would be exiting League of Legends after the 2025 season was complete. They've gone on an incredible run so far throughout the summer split to even make it to this point. And now up against T1, who are now one game away from eliminating them, 100 Thieves will be put to the test. Όταν οργανισμοί, ρε φίλε, που είναι καιρό μέσα στο οικοσύστημα αποφασίζουν να φύγουν, νιώθεις λίγο περίεργα γιατί αλλάζει μια εποχή. They have only played so many difficult opponents here at the World Championship. Δεν το κάνουν αυτό, δεν δουλεύει, δεν βγάζουν αρκετά κέρδη. Potentially, they can still win out this series, but to go up against DT1 και παίρνουν άλλη τη θέση τους, οι Sentinels. I couldn't really think of a better opponent to lose to, considering how storied this organization truly is. But και είναι ένας οργανισμός που έχει σηκώσει και το LCS, έχει πάει παγκόσμια, έχει κάνει πράγματα. Δεν είναι μια ομάδα που ήταν πέρμα τελευταία. Quid εδώ αν είχες 6, θα μπορούσες, αλλά δεν έχεις 6. Και ο Κέρια εδώ με το καλό το root, παιδιά, να το πετύχει έναν kill. I think that's almost certainly first blood. Yeah, very likely, but either way, he just walks up, chunks down Quid. Quid has no TP, so that is actually so problematic for him. River is coming to try to cover, but they are looking to try to keep this pressure going on him. And this is a difficult spot for Quid. Σέβεσαι ακόμα, κοίτα από την άλλη, ο άλλος λιτσάρει πολύ XP. Οκ, λιτσάρει αρκετό XP από τον Faker, αλλά όταν σε έχουν τόσο low, πρέπει να φύγεις από το wave και δεν έχεις teleport να γυρίσεις πίσω. Κάποιος πρέπει να μαζέψει το wave. Τώρα γιατί είναι ο Elia, οκ, αλλά πάλι. Ο Elia. Quid was planning and he punished him by forcing him to go back to base. And now this is an easy drag and secure for T1. Very και βλέπετε, όλο αυτό μεταφράστηκε από μια πίεση που έβγαλε το support. Πήγε στο mid, πίεσε την Akali, της λέει όποτε θα πάρεις 6, δεν έχεις TP, πρέπει να φύγεις πίσω. Και τώρα που έφυγες πίσω, εγώ μπορώ να πάω Δράκο. Ο Δράκος θα πέσει. What? What? Bro, βλέπεις κάτι τέτοιο και μετά τρελαίνεσαι. Ο Quid πήρε 6, μπορούν να μπουν μέσα. Πιέζουν ακόμα, αλλά ο Γκάλιος έρχεται. Καρφώνεται κάτω στο πάτωμα και ο Quid μπορεί να δώσει λίγο damage. Ναι, χάρουνε flash για 2 άτομα. Άρα θα πάρουν το Δράκο. Τον τσίπησε με 4 HP. Δεν πιστεύω. Τον έκλεψε με 4 HP. Εντάξει, ο Honor πήγε για το perfect smite, αλλά δεν βγήκε. Γιατί το 4 HP είναι 0 HP πρακτικά. Δείτε εδώ. It's normally Guma pulling these off, but Guma's not here. The true smiter on 100 Thieves is on the other side. Κοίτα. Το auto attack της Zaya και της Orianna όχι μόνο ήταν στον αέρα, ήταν δίπλα στο Δράκο. Απλά το spear είναι πιο γρήγορο. Οκ. Ο Faker έχει ακόμα flash. Αλλά και flash να κάνει, ο Quid μπορεί να κάνει follow-up πάνω στο flash και να πάρει first blood. Η Akali ξεκινάει καλά γιατί εδώ παγίδευσαν τον Faker μακριά από το tower, όπου δεν μπορεί να αμυνθεί εκεί. Και αν φύγει στους τοίχους, επειδή η Akali έχει τα dash και είναι πιο mobile, κερδίζει πάντα το flash trade. So that is a great aggressive play here. Does cost them the flash and double ulti, but well worth it. They take down Faker. He has no TP, so they can. Και τώρα έχουν first blood, έχουν Δράκο, αλλά τα Voids βγαίνουν σε λίγο και η Akali σου δεν έχει flash ulti, ενώ η Orianna έχει και flash και θα έχει και ulti. Λογικά αφήνεις τα Voids. Και τα Voids είναι 3. Δεν μπορείς να τα κλέψεις. Και τα 3.
Quid Faker Award. Ο Quid είναι ωραίος. Ο Quid έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Και είχε πάρει και MVP split πέρσι. To keeping FBI in the matchup against Doran. I think across the map that is costing 100 Thieves a bit in terms of gold and experience. Gumayushi about to go over to level 6. 3 voids, αλλά δεν σε πειράζει. Όχι, δεν σε πειράζει γιατί πήρες kill και δράκο. Άρα το να δώσεις voids δεν είναι το χειρότερο πράγμα που γίνεται. Αλλά από την άλλη, αν οι T1 δεν είχαν δώσει το δράκο, θα μιλούσαμε για double objective. Όπου σε ένα competitive game το να πάρεις 2 objectives χωρίς απάντηση είναι το καλύτερο που μπορεί να γίνει στο early. He's always getting pushed in. You know, mid lane has been getting pushed in. So T1 is going to. Όχι, παιδιά, εδώ οι Thieves δεν μπορούν να φαϊτάρουν τα Voids. Δεν έχουν 2 ultimates και ένα flash. Που έκαψαν πριν και μην μιλήσουμε για τα άλλα flash που κάψανε πιο πριν. Καλά, Σπόνκο, κάποιος δεν θα ήταν πάρα πολύ sad. Επίσης, κάποιος που ρωτάει, ναι, οι Sentinels θα μπουν στο LCS αν η καινούργια ομάδα έχει ανακοινωθεί ήδη, είναι 100% σίγουρο. Θα παίζει ο Tens. Πού είστε ελευθεράκο, δεν έχω κλείσει το giveaway και δεν λέτε τίποτα. Τι αλήτες είστε. Λοιπόν, αυτός που στραγκλάρει πάρα πολύ είναι ο FBI. Τα top είναι even, τα mid είναι καλά, ο Quid γιατί έχει πάρει και το kill. Junglers even, αλλά στο bot μιλάμε τώρα για 2 waves διαφορά. Και 2 ολόκληρα waves όπου η Zaya έχει πλεονέκτημα. Και αυτό θα οδηγήσει στο πρώτο ολοκληρωμένο item. Και αυτό το πρώτο item, αν έρθει και μαζί με τον Δράκο, εκεί οι T1 μπορούν να παίξουν fight. Ο Quid θέλει να βγάλει Rocket Belt και θέλει γρήγορα να φαρμάρει λίγο ακόμα, γιατί το Rocket Belt είναι φθηνό και είναι από τα πιο φθηνά items στο παιχνίδι. Θέλει να πάει back, να το βγάλει και να έχει το extra dash για να παίξει fight όταν προκύψει το fight. Για ποιο λόγο φεύγουν οι Thieves, δεν βγάζουν αρκετά λεφτά. Όταν κάτι που κάνεις είναι παραπάνω ζόρι από ότι είναι κέρδος, εντάξει, μπορείς να το κάνεις για κάποια χρόνια, όχι για πάντα. Early δεν βγάζει παραπάνω value early game. Early ναι, αλλά μετά, αν λέμε για Orianna, το phase rush είναι απλά insane. Αυτά τα immobile picks με phase rush δεν τα πιάνεις ποτέ. That 3 waves or so lead for Gumayushi is present. Owner creeping through the lane now, looking for potentially the opportunity at a lane gank, but he's not going to see that come to fruition, so instead just channels the recall. Yeah, I think more so he's just looking to cover. Τους πουσάρουν συνέχεια ρε, το bot gap το περιμέναμε, ok. Το bot, ειδικά το support είναι πιο αδύναμος παίκτης της Thieves. Μπορείς να το εκμεταλλευτείς εύκολα και το έχουμε δει πολλές φορές να γίνεται αυτό και στο NA. Στο top το counter matchup είναι counter matchup, αλλά βλέπουμε ότι ο Dokla παίζει Conqueror. Τι σημαίνει το Conqueror στον Dokla? Ότι στα 2 items μπορεί να παίξει side. Και όχι μόνο μπορεί να παίξει, αλλά κερδίζει και τον Γκάλιο από πάνω. Ωραίο τζουκ. Γιατί επειδή θα στακάρει τα αντικείμενα, αλλά θέλω να δω δεύτερο item εδώ. Riftmaker. No, we've seen some impressive shockwaves from Faker in the past. That one, not one of the top 10s. Yeah, that was Dimension δεν αγοράζουν το roster των Thieves, αγοράζουν το slot. Όλο το roster είναι free agents. Κάτσε να δω Pantheon προσγειωθεί μέσα. Το δίνουνε. Ο Έιλα μπήκε μέσα, δεν έχει κάνει smite. Απλά μπήκε να κάνει spectate. Το έδωσες, ok. Παρά ότι ο Faker δεν είχε ulti και εσύ είχες τα πάντα, μιλάμε τώρα για Rel, για Pantheon, μπορούσες να μπεις μέσα, επέλεξες να το δώσεις, να μην παίξεις fight, να κρατήσεις το game even. Χάνεις το δράκο, αυτό σημαίνει πως ο επόμενος δράκος θα είναι πολύ πιο κοντά οι T1 στο να πάρουν τις upgraded bots. Σε ένα game όπου οι upgraded bots, ειδικά οι Magic Resist, θα πω εγώ πάλι, έχουν μπόλικο value πάνω τους. Θα μπορούσες να παίξεις σαν jungler στους Lost Ratones να καστάρεις leg και τα δύο μαζί. Να σου πω κάτι, τίποτα από τα δύο. Θα προτιμούσα... Δεν το πιάνουνε. Δεν το πιάνουνε, ok, δεν υπάρχει shockwave. Όταν υπήρχε shockwave θα του παίρνουν το flash που μόλις βγήκε, αλλά πάλι ok. Αλλά θα προτιμούσα να φέρω τον Faker στο stream και να καστάρουμε μαζί το παγκόσμιο. Και να μιλάει ελληνικά. Θέλουν την όρη που δεν έχει flash. Αλλά ξέρεις κάτι, μπορούν να πάρουν και δώρο τον Keria.
Είναι 1-1, ο Ayla μπορεί να μαζέψει το kill. Σίγουρα το θέλετε εδώ τα carry, σίγουρα ο Quid ήθελε τα gold. Αλλά τώρα θα παραπονεθούν που πήρανε kill. Ήτανε free και ταυτόχρονα. Κάτσε στο μυαλό μου γιατί ο Faker νόμιζα δεν είχε flash. Ο Sokol δεν είχε πριν. Ο flash είχε, μπορούσε να φύγει. Σε κάποιο λόγο είχα κολλήσει σαν να μην έχει flash ο Faker τόση ώρα. It's a get down, Mr. President moment, but you still gotta pay that price. And 100 Thieves happy. Αλλά μαζεύουν τον Keria, γιατί εντάξει, ο Keria δεν μπορεί να πάει πολύ μακριά. Μπαίνει μέσα και ο Quid. Επιτίθονται, μαζεύουν κιλάκια, μπορεί να χάσουν τον Δράκο, αλλά κάτι κάνουνε. Και τώρα ο Faker στο επόμενο Pantheon ulti. Πρέπει να προσέχει τώρα, για να καταλάβετε για ποιο λόγο Pantheon ήταν top tier στο competitive. Όταν ένα carry σου που είναι immobile δεν έχει flash, όλο το game plan της ομάδας αλλάζει για να παίξεις γύρω από αυτό το carry. Βλέπετε τώρα η Orianna πουσάρει. Μόλις μετρήσουν ότι ο Pantheon έχει ulti, αυτή η Orianna θα αρχίσει να παίζει defensive ή θα πουσάρει ενώ έχει backup την υπόλοιπη ομάδα. Αναγκαστικά όμως το υπόλοιπο roster και το support, το jungler, πρέπει να supportάρουν τον άνθρωπο που δεν έχει flash για να μην μείνει πάρα πολύ πίσω και χάσουν το game. Quid does not want to be fighting Doran. Ναι, ισχύει. Η Akali δεν θες να είναι πάνω στον Γκάλιο. Η Akali είναι το χειρότερο match από τον Γκάλιο. Ο άλλος απλά θα ανοίγει W μέσα στο Shroud, θα της κάνει damage full. Δεν του περνάς τίποτα πίσω. Θες η Akali σου να παίξει ρε φίλε στο flashless Orianna. Τι λέει ένα assignment είναι αυτό. Switch it. Hello caller. Switch it. Δεν παίζεται ρε. Ωραία, εδώ, σε αυτό το σημείο, οι T1 πρέπει να φέρουν άτομα πάνω. Αναγκαστικά. Γιατί ο Faker εδώ που παίζει, αν φάει equalizer ulti πάνω, είναι dead. The taunt hard counters Akali smoke so well, and Ayla gets caught by Tangle Barbs, but only loses a small chunk of HP. River Πότε πρόλαβε και πάτησε ρο. who drops a pop blossom defensively. Κάτσε ρε φίλε, πότε πρόλαβε και πάτησε ρο, πού τον είδε. Owner wanted to try to secure the crab before he made his exit, but he couldn't Hey, have no the joke. to get it done. Now 100 Thieves and River Αυτό ήταν πάρα πολύ γρήγορο. Δεν μπορεί να χάσει το flash του, αλλά ήταν πάρα πολύ γρήγορο να πατήσει ρο. Καλά, Keria χωρίς ulti flash και ο Faker χωρίς να έχει flash, το play ζορίζει. Η Akali όμως ακόμα ρεμπό. Το lane assignment είναι κακό για την Thieves. Μόλις πάρουν Herald πρέπει να τα αλλάξουν. Δείτε T1. Ray T1 απλά απαντάει στο μάκρο. Και ο Pantheon μπορεί να κάνει προσγείωση. Αλλά πού μπορεί να πέσει για να πάρει kill. Ο Keria τον κάνει predict και μετά παίρνει το stun. Είναι πάνω στον Guma. Αλλά ο Guma μια χαρά μπορεί να φέρει τα φτερά. Και εδώ είναι που οι Thieves τρολάρουνε λίγο. Και μαζί με το Tower θα χάσουν και τον jungler τους. Ο Quid τώρα μπαίνει μέσα, αλλά τον κάνει σαν down ο Doran. Με τον Owner να κάνει dash. Περιμένει ο Quid στο side και να κάνει flash. Ulti μπαίνει μέσα για να σκοτώσει και μετά μπορεί να φύγει μακριά με το Shuriken. Ο Quid παίζει μηχανικά ωραία ρε. Ο Quid εδώ αν δεν υπήρχε Γκάλιο είχε πάρει double kill. Αλλά ευτυχώς για αυτούς ο Guma το παίζει clean. Αμήνεται πολύ καλά. Μπορούν να παίξουν γύρω από το engage του River για να πάρουν το kill. Αλλά εδώ σιγά σιγά αυτό που λέγαμε ρε φίλε το πληρώνουν οι 100 Thieves. Ήταν πολύ κακό το πως μοίρασαν τα lanes. Σχετικά ο Troll θα κάνει σε flash αν όχι εξέφυγε. Το έκανες. Άρε Faker, μπορεί να πάρει το 1-for-1. Ξέρεις κάτι, worth. Flash TP και ένα kill για να πάρει ο άλλος ένα kill και να μην χάσει τίποτα. Low key ήταν worth. Για το T1. Παρότι οι άλλοι παίρνουν kill assist, δεν θα πάρουν καν damage στο tower. Όχι, οι T1 τους έχουν κάνει out macro. Το gold είναι even, είναι καθαρά στον Quid ότι μηχανικά παίζει πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Αλλιώς, οι άλλοι ρε φίλε, τους πουσάρουν bot, τους πουσάρουν top, πουσάρουν mid. Έχουν πάρει tower mid, θα πάρουν tower bot. Είναι ήδη στο δράκο για να πάρουν ένα δεύτερο δράκο. Και οι 100 Thieves είναι λίγο χαμένοι. Μόλις έπαιξες πολύ μεγάλα cooldown και να πάρεις 1-for-1. It's a very close game with no clear winner. T1 do currently have the map advantage simply because they've secured the mid and the bot tower. But 100 Thieves, I look at this Πρέπει να προσέχουν οι Thieves, παιδιά. Πρέπει να προσέχουν οι Thieves. Γιατί ακόμα είναι even με κάποιο τρόπο, ενώ έχουν 0 towers και οι άλλοι έχουν 2. Κρατιούνται στο gold.
And the more time you give Faker without him being super behind, it's like, not only is he going to have Archangels, well, guess what's next? It's going to be a Zhonya's after that. Then you have no easy target Καλά είναι ο Faker με το Faker build. Πρώτη φορά είδα τον Faker που πηγαίνει full defensive και με πάρα πολύ μάνα. And try to blow the game open with something like a wipe into a dragon, into an Otacon, or I feel like T1 is just going to slowly scale until their carries can't be killed in a dive. Ανεβαίνουν πάνω. Καλύπτουν λίγο το Faker γιατί εδώ σκέφτονται ότι μπορεί ο River με τον Pantheon να κάνει ulti πάνω. Και ταυτόχρονα παίζουν ένα mini engage. Ο Keria δεν έχει flash. Ωραίο spacing από FBI. Αλλά ο Pantheon έρχεται, καλύπτουν και μπορούν να πάρουν κιλάκι. Ο River το στρεντάρει αυτό και μετά ο Γκάλιο κυνηγάει. Μπαίνουν μέσα πάλι. Ο Doran μαζεύει kill, αλλά μετά δεν έχει spells για να φύγει μακριά. Αλλά κάνει το ulti! Είχε το spell για να φύγει μακριά. Doran, τι σκέφτηκες, κύριε Αλίτη? Τώρα θέλεις να μου πεις ότι λέει, όπα ρε, αυτοί δεν έχουν CC. Και μου ουλτάρει για να φύγει. Έπρεπε να είναι dead, αλλά το σκέφτεται γρήγορα. Flash δεν είχε, δεν είχε, Phase Rush είχε χαλάσει και φεύγει με το ρο. Τα δύο supports πεθαίνουνε. Fakers δεν έχουν στήσει, φίλε, θα φας equalizer σε λίγο. Θα φας equalizer, rocket belt, ulti από τον Quid. Rumble. I thought that he was setting up a trap. Looks like not going to be anything too significant. Squid going to push out this wave, and I imagine a reset will come through for him as well. Honestly, I'm really surprised that River actually based there. Knowing that the Galio ult is down, I don't think there's much of a response that T1 can have to that sort of aggressive play. Θα μπορούσαν να του πάρουν το flash. Didn't want to risk it, and αλλά εντάξει, φεύγουν χωρίς αυτό. Έτσι, ο Doran με κάτι τέτοια picks, εμένα μου αρέσει πολύ παραπάνω. Το Ambessa του είναι clean, το δίνω. Αλλά ο Doran με carry το planes. Που το meta, εντάξει, το meta γενικά δεν έχει carry το planers. Τώρα δεν έχεις μόνο ε για να φύγεις. Σου στακάρει το πενέ, αλλά μπήκε σε overhit χωρίς πάρα πολλά ε. Κάτσε, μπορεί να φύγει. Όχι. Μπήκε σε overhit χωρίς να έχει στακάρει από τα πάρα πολλά ε και μετά το overhit τελείωσε. Αλλά σκοτώνουν Doran πριν τον Atakan και ο Faker έρχεται από τη βάση με τα πόδια. Τώρα θα μου πούνε πάλι γκαντέμι, νίγρε, έπαιζε ότι σου αρέσει και πέθανε. Δεν παίρνουν κάτι, ο Quid έρχεται από το side. Μήπως μπορέσει να πάρει κάποιο kill σε κάποιον μόνο του, αλλά δεν έχει Shadow Flame. Fake. Το Quid το παίζει μπροστά. Ο Quid στο τέλος ζωνάρει. Βέβαια ο Γκάλιο επιστρέφει και τώρα δεν θέλει καν TP. Μπορεί να έρθει με ulti. Αν δεν πάρουν ούτε το tower bot, ήταν απλά ένα kill. Ήταν απλά λίγα gold που μπήκαν μέσα στην τσάντα σου και μετά αυτό. Αλλά εδώ η T1 τελευταία φορά με Atakan σε διάβασαν πάνω στο recall. Παίξαν στο recall σου και στο πήρανε free. Ο Quid πηγαίνει με το Storm Surge. Καλό και αυτό, εντάξει, δίνει extra damage. Εμένα μου αρέσει και το Shadow Flame. Άντε πάλι, χάνουνε πάλι στο μάκρο. Χάνουνε πάλι στο μάκρο. Εκεί που η T1 τόση ώρα παίζει καλύτερα, έχει πάρει 3 towers. Η Thieves έχει πάρει 0. Cristiano Ronaldo. Thank you boy, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub. Ωραία το damage. Το βλέπετε σαν το damage. Θα του πάρουν το flash. Wait, αν κάνει ulti εδώ για Kali. Πού πάει! Πού πάει! Τον κόβει ο owner, μαλάκα, που τον είδε! Wait, περιβάλλει μέσα Quid. Πετυχαίνει τα spells. Αν κάνει το ultimate μπορεί να πάρει το kill πάνω στο redemption. Κυνηγάνε τώρα και τον owner. Δεν έχει τα δικά του spells. Ο Quid πάλι σμερφάνει το game και παίρνει 2 στο τέλος. Το πετυχαίνει όμως ο Keria, το σόκο τον τραβάει. Faker μπορεί να πάρει εκδίκηση, αλλά όχι πριν χάσει 2 συμπαίκτες. Και τώρα ο Ayla πήγε να πάει λίγο στο σμπρόξιμο, λίγο εύκολα, δεν υπάρχει shockwave για το Panis. Και χωρίς shockwave, χωρίς το flash της Nico, το trade σταματάει εδώ και ο Quid κάνει πάλι κάτι μαγικά. Doran, θα με χαζέψεις, Doran, μα την Παναγία. Παιδιά, μπορεί να πάει Game 3. Μπορεί να πάει Game 3, hello the please. Τώρα ο Owner που είδε το κόμπο και το σταμάτησε. Ο Doran με το flash στον τοίχο και μετά κάνει το ulti.
you are not going to get one shot. You can walk all the way, I promise. He just flashes early and flashes into the wall. And the E to follow. We're going on a wild ride, Eddie. I mean, this was so risky. Παιδιά, εδώ παίζει να σύμφερε. Εντάξει, τον πιάνει πάλι τον. Αλλά η Ακάλι κάνει ζημιά. Σας λέω, ευτυχώς αυτό το γκάλιο είναι γκάλιο. Γιατί θα είχαν φάει πάρα πολύ ξύλο. Άρε, Quid, τι άλλο να κάνεις εκεί. Έχουμε δράκο, boys. Ο Quid έχει ρόδο, έχει flash και μετά μπαίνουν πάλι από το side. Ο Doran ζωνάρει, ο δράκος είναι free. Τρίτος και τρομάδα των T1. Το gold with the Diven. Yeah, River really wanted to finish a second item, so he does do that, but then you're allowing them the free soul point, and now they're gonna engage. Όχι, Pantheon χρησιμοποιεί έψιλον, αλλά πάλι πεθαίνει. Ο Quid πώς μπορεί να μπει στο backline. Το παίζει πάλι τέλεια, ρε φίλε, τον τζάρει τα πάντα. Πιάνει τον Κέρια, θα τον σκοτώσει με ακόμα Q, αλλά πάλι η υπόλοιπη ομάδα του ζορίζεται. Με τον Aila να πεθαίνει κάτω και ο Quid ακόμα τυργάει τον Κέρια που δεν έχει flash, θα πάρει έναν. Αλλά η υπόλοιπη T1 φαίνεται πολύ καλή για να πεθάνει σήμερα. Και με αυτά τα kills, τη διαφορά στον κοντορβαίνει. Ο Quid γυρνάει για να παίξει στον Honor, αλλά ο Faker έχει κερδίσει το Shockwave αν χρειαστεί στο τέλος. Και ο Quid μπορεί να παίζει σαν τον Faker, αλλά ο Faker παίζει και αυτό σαν τον Faker. Και μερικές φορές είναι αρκετό. Ο Faker δεν είναι καν στο fight, by the way, απλά κρατούσε τον Rumble mid lane. Παιδιά, respect στον Quid. Respect στον Quid. Η υπόλοιπη ομάδα δεν τραβάει το ίδιο, αλλά αυτός κάνει plays. Μπράβο, Quid, ρε. Από όλη την Ελλάδα. Από όλη την Ελλάδα ξαναμπράβο. Μεγάλο face check, πεθαίνει νωρίς. Ο FBI, τι κάνει εδώ, για να δούμε τον FBI, πόσα autos δίνει. Τίποτα, μπρο. Ο Γκούμα τον σπέρφα, αυτό δεν το είδα. Κοιτούσα τον Quid και δεν είδα ποτέ ότι απλά ο Γκούμα πήγε μέσα με flash να μαζέψει φτερά και δολοφόνησε τον αντίπαλό του. Τον δολοφόνησε. Ο Rumble μου φλασάρει, αλλά damage δεν κάνει. Γκάλιο ulti. Ο Rumble ρίχνει κάτω το χαλί, ο Faker καίγεται σιγά σιγά, αφήνονται τον Dockland να τον σκοτώσει, όχι στο τέλος. Αλλά πρέπει να παίξουν και το fight στην άλλη πλευρά. Όπου ο Γκούμα εδώ μπορεί να κάνει τρελή δουλειά. Μπορεί να πάρει ένα kill, αλλά μετά πέφτει κάτω και ο Quid τρέχει να σωθεί μαζί με το jungle του. Αλλά ο Honor βλέπει στιγμές που δεν ήταν ο Κέρια. Ο Honor είναι απ' την άλλη. Για να πω ότι ο Honor βλέπει κάτι στιγμές που τον συμφέρουν, αλλά εδώ ήταν safe. Chat, listen. Ο Ντόκλα δεν πήγε Rift Maker. In my honest opinion, είναι είδατε πως το damage του έλειπε. Στην Οριάννα, είτε έχεις αυτό το item, είτε πετύχεις 2 είναι το ίδιο και το αυτό. Δεν έχει πάρα πολύ magic resist, οπότε το ρίχνεις το ίδιο με το χωρίς αυτό το item να βγάλει value. Hello barbecue. Ο Honor δεν έφυγε ποτέ. Shockwave πάνω σε 2. Ο Honor φεϊλάρει το κόμπο. Κάνουν και οι 2 flash από τον τοίχο, μετά ο Quid να κυνηγήσει λίγο ακόμα και να πάρει ένα και παίρνει 800 gold shutdown και μπορεί να φύγει μακριά από το κόμπο του Honor. Αυτός κέρδισε stun. Ο Quid σμερφάρει. Το παιδί θέλει να παίξει άλλο ένα game. Δεν θέλει να φύγει τώρα, φίλε. Ο Quid θέλει κι άλλο. Κάποιος να του δώσει κι άλλο. Το αξίζει. Το αξίζει αυτή η Ακάλι. Τι βγάζει αυτή η Ακάλι, βέβαια. Τώρα, πόσες φορές θα πιαστείς, ρε φίλε. Κακός τρεις από τον Doran, θα το πω, κακός τρεις από τον Doran. Θα πάνε Bron. Θα πάνε Bron. Δεν πάνε Bron. 100 Thieves need to be converting these kills into something to turn this game around. 100 Thieves have not claimed a single turret this entire game. Το giveaway ήταν τελειώσει το game. Κέρια. Τσιμπήσαν από την άλλη. Πώς ακριβώς τους βρήκαν εκεί, ρε. Πώς πιάνεστε από εκεί, λεβέντες μου, γιατί τώρα οι Thieves έχουν πεθάνει. Και ο Doran μπορεί να τρώει πάλι damage, αλλά είναι τόσο tanky που δεν έχει νόημα.
Οκ, ο Baron θα πέσει, θα πάει στην T1, η διαφορά στο gold ανεβαίνει και με τον Baron θα πάει στα 5k. Οκ, 5 χιλιάρικα με soul σε 30 δεύτερα. Ο Quid, όσο και να χτυπιέται, φίλε, δεν μπορεί να κερδίσει. Η Νίκο έχει items, η Ζάγια έχει 3 αντικείμενα. Οκ, 3 ολόκληρα items. Just from the flower petals, this is one of the most one-sided flower petal counts we've seen in a game so far at Worlds. That added on top of the 5,000 gold lead, added on top of the soul that's Η about διαφορά to στο AD spawn είναι in 2 τεράστια. seconds. Η διαφορά στο AD είναι monumental. So they're just going to give the soul. They're not even going to try to contest it here. And it feels like that might seal their fate in this game. We'll see if there's any sort of a attempt at a random seal, but not going to be there as T1 will claim the Infernal Παιδιά, Soul αυτή η Ζάγια έχει τώρα και Infernal. Oi, oi, oi. Υπάρχει μάλλον που υπάρχει αντάφυλλα. Έχουνε 2. Send to Delusions. 13 kills to 12. 100 Thieves have fought valiantly, but now they have to keep their base. Το τελευταίο stand. As T1 set the Okay, siege. it's the final countdown. Not much of a minion wave to work with for now. Doran is going to escort a wave in the middle lane, but that's going to be caught by Quid. The wave clear isn't the strongest from 100 Thieves. Yeah, I mean they have basically no wave clear to speak Ο of. River περιμένει το overstep. Is there an angle? Will Doran overextend? Μήπως καταφέρει να κάνει πάνης κάτι. Μήπως. Before the T1 members on that bottom side are able to push in here. Area. Οκ, αλλά το tower θα πέσει. Ο Γκούμα μπορεί να παίξει επιθετικά. Ο Έιλα πιάνεται. Ενώ ο Panther θέλει να αφήσει stun. Το Feathers τώρα είναι τρελό. Ο Γκούμα μπει μέσα. Καθαρίζει ψυχές. Μπορεί να πετάει φτερά, αλλά κάνουν πάρα πολύ down και μόνο. Ο Quid είναι όρθιος. Quid! Τρέχα να σωθείς. Γιατί η T1 δεν θα φύγει, παιδιά. Δεν είναι η μέρα που θα ξεφορτωθούμε τους T1, ok. Θα τους κρατήσουμε και σήμερα. Θα τους έχουμε για άλλη μία μέρα τουλάχιστον. Και όχι μόνο αυτό. Θα τους έχουμε στο πιο σημαντικό game αύριο. By the way, το game πήγε στο 30. Όσοι λέγατε Νίρο, βάλ το over 30. Suck my fucking dick. Μπράβο Quid. Οκ, μπράβο Quid. Οι T1 όμως μένουν μέσα, παιδιά. Και για όσους τώρα κι άλλο T1, αύριο είναι το πιο σημαντικό τους game. Και έχουμε κλήρωση τώρα, οκ. Έχουμε κλήρωση για το ποια θα είναι τα ζευγάρια. Έχουμε κλήρωση για το ποιος θα είναι ο τελευταίος αντίπαλος πριν τα playoffs. Για την T1 τώρα. Οκ, οπότε όσοι θέλετε μην πάτε πουθενά, η κλήρωση θα ξεκινήσει. Και θα μάθουμε τα games, αλλά πάρτε μέρος στο giveaway που έχουμε. Γιατί έχουμε giveaway που κληρώνεται και αυτό. Οκ, μαζί με τα ζευγάρια. Μαζί με τα ζευγάρια θα έχουμε και αυτό. Μπράβο, μπράβο Thieves. Οκ, δίνουμε ακουστικάκια G321 από τη Logitech. Για κάποιους τυχερούς από εσάς, αν δεν έχετε follow, κάντε follow τώρα. Για να πάρετε πόντους. Και να πάρετε συμμετοχή και στα επόμενα giveaways. Κακαρίνο και Χρήστο, thanks for the follows, boys. Του έδωσαν κωδικούς για πάση, όχι. Μου έδωσαν 6 κωδικούς. Αλλά θα τους κάνουμε στα playoffs. Κάθε μέρα playoffs θα έχει και έναν κωδικό δώρο. Οκ, θα κάνουμε battle pass δώρο. Ρε, ήτανε δύσκολο για την T1, ήτανε δύσκολο. Παίρνουμε τώρα για δουλειά, αν κερδίσω, please, περίμενε. Θα το κάνουμε τώρα. Οκ, κληρώνουμε τα ακουστικά σε 3 λεπτά. Και έχουμε κλήρωση σε 5 λεπτά. Είστε έτοιμοι? If you're an average fan, I think it was 100 Thieves. They might not have stolen the win, but they did steal a lot of hearts for that final series. Έχασα όλα μου τα points στο game. Γιατί? Βασίλη Bong, thanks for the follow. Πώς μπαίνω κληρωσικά στους πόντους σου, αν δεν έχεις πόντους, μαζεύεις και περιμένεις το επόμενο stream γιατί θα έχουμε και άλλα giveaways. Μόλις τελειώσει αυτό, αύριο θα έχουμε και άλλο giveaway. Okay, και άλλο giveaway. Λοιπόν, περιμένω να πάρετε μέρος όσοι είστε εδώ, για να μην έχουμε παράπονα. Αν είστε YouTube, παιδιά, μπορείτε να έρθετε να πάρετε μέρος στο Twitch, αλλιώς αράζετε. Και τώρα,
Οι ομάδες στο 2-2 είναι όλες δύσκολες, okay. Θα ομολογήσω ότι T1 και όποια T1 θα έχει δύσκολο παιχνίδι. Λοιπόν, δεν μπορούν να παίξουν με τους CFO. Οι T1 δεν μπορούν να παίξουν CFO. Οι FlyQuest μπορούν να παίξουν με όλους. Inspirational here on your side, Emily, and I won't sing it. It's a thing. Κοίτα, η T1 θέλουν MCOI. Okay, το πιο εύκολο game για την T1 είναι η MCOI. Όλα τα άλλα είναι δύσκολα. Γιατί θα είναι ή top esports, όχι, FlyQuest. Ο FlyQuest το έχουν παίξει. Άρα, wait. Η T1 μπορεί να τύχει μόνο top esports MCOI και BLG. Ένας από τους τρεις. Όπα ρε. Άρα, η καλή σου κλήρωση είναι KOI. Οι άλλες δύο κληρώσεις είναι fact. Είναι δύσκολα games. Oh my god. Παιδιά, για το giveaway κάτω στους πόντους σας, στις Pokeballs σας. Έχετε συμμετοχή, μπορείτε να πάρετε μέρος. Όλοι θέλουν την KOI, okay. Όλοι θέλουν την KOI, αλλά πω, γιατί έχει κανένα T1 BLG. As to actually win you the game. Because you can also look at a couple of the plays he had on both the Talia, and I'd argue some of the plays on the Orianna as well, the topside catch, for example, where they weren't able to burn him down. Αγχώθηκα ήδη. But T1 don't look that good, right? They looked way worse than they did domestically. Ναι, τώρα μπορείς να πάρεις και στο αυριανό ρε φίλε που θα ξεκινήσει, οπότε μην τρελαίνεσαι. Αν δεν πάρεις τώρα θα πάρεις μετά. Ποιοι άλλοι έκαναν follow, ρε? Ο Ρένος, ο Ριου Γκουτζίκεν, ο Ντεξτεράκος και ο Κορέα Ρίγας. Παιδιά, γι' αυτό σας λέω, αν έχετε κάνει follow στο stream, πατήστε το follow, είναι free και μαζεύετε ποντάκια. Okay, φεύγετε συνέχεια με πράγματα, ακόμα και συμμετοχές να είναι free συμμετοχές. Thank you, Παπαπαπάρχηγός. Πάλε predict την κλήρωση, είστε εθισμένοι. Το από 8 που αρχίζει, 28 του μήνα. Hello, Ερήμη. Welcome, boys. Εγώ θα έλεγα οι καλές σου κληρώσεις είναι Chinese teams και η δύσκολη FlyQuest. Η T1 δεν μπορεί να παίξει FlyQuest, μπορεί να παίξει, είπαμε, MCOI, BLG top. Λοιπόν, κληρώνω το headset πριν από την κλήρωση των games ή μετά? Εγώ λέω μετά. Kaza, thanks to the follow boy. Okay, εγώ λέω μετά για να προλάβει ο κόσμος να πάρει μέρος. Γιατί γράφετε πριν? Γιατί πριν? Για να μην μπει κόσμος να πάρει συμμετοχές. Τώρα, Νίρο! Νίρο! Κλείνωσέ το! But his response to Rivers' invade was really smart. Like, he's just constantly aware of what the opponent wants. Ωραία, ας το κάνουμε τώρα, ρε φίλε. Οπότε, κλείνω σε 30 δεύτερα την κλήρωση, okay. Το κλείνω σε 30 δεύτερα. Okay. This smile. Scout on 8x και μου δίνεις το giveaway. Sold! Δικό σου. It has been really difficult for them so far. Similar to BLG, if they want to find solutions, they're gonna find them now. And now it was pretty close, honestly. Λοιπόν, πάμε να δούμε πόσες συμμετοχές έχουμε. Okay, το giveaway γίνεται live στο stream. Όλα τα πράγματα είναι legit, over the counter. No scams. The solutions they have to come up with tomorrow, they're not gonna have a lot of time to do it. Yeah, I mean, the big thing, I do think they looked way better than BLG, by the way, so as we're drawing that comparison, please keep that in mind. But like you already alluded to, Chronicler, this is not the T1 that we saw domestically, right? And that is a little concerning, as much as I love that they just won, and I really want to see them make the bracket stage, right? It always stinks when the defending world champion doesn't make it.
So I do hope that they make it tomorrow. Now, before we send it over to the draw show and the rest of our day, let's send it over one last time to River in the Verizon post-game interview. Thank you very much, Lore. River, commiserations. Λοιπόν, κλείνω συμμετοχές, παιδιά. Οι συμμετοχές για το giveaway έκλεισαν. Πάμε να δούμε πόσους είχαμε. Today we have chance to win against T1. Okay, πάμε να δούμε πόσους συμμετέχοντες είχαμε. It was my first game against T1 in my Worlds and MSI, so it was good experience too. And then I want to say thank you to Dokla because he joined 100 Tips during the season. Okay, αυτός είναι ο συνολικός αριθμός συμμετοχών που είχαμε. Okay. Οπότε ο αριθμός θα είναι από το 1 μέχρι όσο πάει. Πώς το πήραμε σήμερα? Σήμερα ξεκινήσαμε 1000 και τελειώσαμε 1470, παιδιά. 1470. Εντάξει. Random number picker. Όπα. Darkness. I want to say thank you for fans and everyone. And then Λοιπόν, παιδιά, 1 μέχρι 1470. Ό,τι βγει. Οκ. 1470. Ό,τι βγει ο αριθμός είναι και ο νικητής. Πρέπει να βιαστούμε γιατί θα έχει κλείσει. Θέλουμε να τη δούμε όλοι. Και ο αριθμός είναι. Boom! 9-9-3. Οκ. 9-9-3. Πάμε να βρούμε ποιος είναι 9-9-3. Όποιος είναι παίρνει τα 3-2-1. 0. Το 9-9-3 είναι εδώ και είναι και προς το τέλος εδώ. Λοιπόν, θα το μικρύνω. Κάνω οπ. Ωραία, αυτός, βλέπετε έτσι. Αυτός εδώ, ο UH μόνο είναι ο 1000. Οκ, είναι ο 1000. Άρα έχουμε 99, 98, 97, 96, 95 ο Σάσουκε, 94 ο Τζέισον και ο 93 είναι ο Γκουσμάν 8. Γκουσμάν 8. Δικό μας παιδί θα πάρει το headset. Γκουσμάν είσαι εδώ. Congratulations boy. Ποιος ήταν πιο πάνω από τον Γκουσμάν? Ο Unforgiven Blade. Οκ, Unforgiven Blade, αλλά ο Γκουσμάν κερδίζει και το headset είναι δικό του. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Γκουσμάν, συγχαρητήρια. Και πάμε να δούμε την κλήρωση και θα ξαναδείξουμε μετά. Ώρα το giveaway έγινε live, μπορούσατε να δείτε ακριβώς το τι γινότανε. Να μην έχουμε θέματα. Γκουσμάν, στείλε ένα μηνυματάκι, φίλε μου. Στείλε ένα μηνυματάκι να σε έχω έτοιμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε κλήρωση. Στημένο! Περιμένετε, θα συζητήσουμε κι άλλο για το στημένο, αλλά τώρα πάμε να δούμε κλήρωση. I mean, that's the thing. When you're the 2-2 teams in this situation, there's not a lot of faith. Παιδιά, να το κάνω reroll. Weirdly enough, Θα μπορούσαμε. Yeah, no, I'm with you. For me, peak cinema would be BLG T1, Fly M-Core, and CFO Test. Λοιπόν, That would be crazy. λοιπόν, παιδιά, για να δούμε αν είναι κουτσοχέρης ή όχι. Οκ, για να δούμε αν είναι κουτσοχέρης ή όχι. Ω Θεέ μου. Top eSports. Ωραία, εδώ τι πρέπει να τραβήξει? Εδώ θέλω να τραβήξει CFO. Οκ, εδώ θέλω να τραβήξει CFO. Όλοι φωνάζουν T1! Are they cheering T1? Yeah, I think they're cheering T1 to go into TES. BLG! Oh! China versus China! PL team kill! Wait,
T1 MKOI! T1 MKOI! An LPL team is gonna join area. Αναγκαστικά T1 MKOI! Δεν χρειάζεται άλλη κλήρωση. Μπορεί να παίξει μόνο T1 MKOI! Rigged! Rigged! Quick course correction. Όπα ρε φίλε. Oh no, the little Είναι forced. Είναι CFO fly. It looks like a little bear. It's adorable. Yeah, it's a little bear. That's T1. The rematch. No, they can't. They can't. So they will be moved to the next Ναι, matchup. τελείωσε. Η κλήρωση ήταν έτοιμη από την αρχή. He keeps thinking they're upside down when they're right side up and then turning them upside down. Trust yourself, man. Ωραία. Πώς μας φέρει η κλήρωση? Είναι λίγο κοτσοχέρης, παιδιά. Είναι λίγο κοτσοχέρης. MKOI T1. MKOI T1. That would be MKOI CFO. MKOI CFO, yeah, that is correct. Όχι. They haven't played them, no? No, they haven't. Yeah, I don't know how I feel about this. Κάτσε, έχουν μπερδευτεί κι αυτοί, ρε. Δεν είναι forced MKOI T1. Τρολιές, λέω. FlyQuest T1. Oh boy. Ναι, bro! You said that! Yeah, the double LTA kill. Come on! They will do it. They will do it. Λοιπόν. Oh wait, it's CFO versus. Oh, it's CFO FlyQuest. MKOI T1. Yeah, I don't like that. Oh, it's because Fly already faced T1 too. Oh, there you go. Δεν ξέρω πώς να νιώσω για την κλήρωση. Okay, δεν ξέρω πώς να νιώσω για αυτή την κλήρωση, chat. Πείτε μου λίγο, πώς σας φάνηκε? Είναι καλή κλήρωση για την T1. Okay, είναι η καλύτερη κλήρωση για T1. None of them are broadcastable right now, so we're just I have a lot of thoughts on that. What kind of matchup is that TES By far. match gonna be with both teams playing the way they are? Αλλά αυτό το BLG top eSports, άρα δύο Κινέζικες στο top 8. A great top laner, as long as there's delusion. Το Fly CFO είναι ντερμπάρα. So we're gonna hold on to that hope. Το MKOI T1 είναι toss-up. Με το πώς παίζει T1 είναι toss-up. Tomorrow in the last day of Swiss stage. I do like the thematic consistency of the Flying Oysters facing off against FlyQuest. Κοίτα, το πιο derby θα ήταν Fly MKOI CFO top BLG T1. Θα ήταν η καλύτερη κλήρωση. Η καλύτερη. I think particularly the obviously I am going to favor T1 given everything. I've now been at too many worlds to not trust this team. But those other two matchups. Yeah. I don't know. Yeah. I actually Θα είναι σκληρή χρονιά. I'm not going to touch that one with a 10. The first one, it's like surely it's TES, right? But like. Καλά, ισχύει. Αν παίξουν όπως σήμερα η T1, η MKOI έχει ελπίδες. Παιδιά, αύριο ξεκινάμε 8 η ώρα. Okay, δεν ξέρουμε ποιο game είναι στις 8, αλλά αύριο ξεκινάμε στις 8. Okay. Και έχουμε και τις 3 σειρές αύριο. 3 best of 3 αύριο. Μεγάλη μέρα. Πολύ μεγάλη μέρα. Ναι, είναι 8 το πρωί και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Είναι αναγκαστικά. Κοίτα, λογικά το πρώτο series θα είναι Fly CFO. Το δεύτερο θα είναι MKOI T1 και το τρίτο θα είναι Κίνα. Κάπως έτσι το σκέφτομαι. But before we wrap up this day, I would like to call Dokla to join us to the desk one last time this year. Hello, big dogs. And man, nothing but respect for you, for your here, for coming, for saving the day. Πιστεύω οι T1 αποκλείται να παίξουν νωρίς, ρε. Οι T1 θα παίξουν 10 και μετά. Incredible vibes as well, Emilia. I know how much you enjoyed watching this team. Any closing thoughts for yourself, for the tournament? Παιδιά, μπορεί να ήταν το τελευταίο game που παίξε ποτέ και ο Dokla, έτσι. Και 8, παιδιά, γι' αυτό έχουμε το YouTube. Θα το πάει YouTube. Thanks για την παρέα. Θα κλείσω από εσάς. Okay, θα συνεχίσουμε στο Twitch. Έχουμε και ένα στριμάκι sponsored να κάνουμε. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα στο YouTube. Σήμερα είχαμε καλό κόσμο και εκεί. Δεν θα πω ψέματα. Οπότε υπέροχη καλή σας συνέχεια. Twitch θα συνεχίσουμε. Έχουμε ακόμα πραγματάκια να κάνουμε.
obviously we got Okay. you know, bit unlucky on the draw, but